Και ευτυχώς τυχαίνει να είναι Έλληνας. Αν αύριο κάνουμε και καλό παιχνίδι, θα είναι ακόμα πιο απίστευτο. Κάποιος Ευρωπαίος δεν είναι. Ναι, αλλά ο Caps πια δεν είναι το 5 στο ρόλο του για μένα. Ο Caps έχει καιρό που δεν είναι το 5 στο ρόλο του. Απλά ο Caps έχει αυτή την εμπειρία, έχει αυτή την άβρα, έχει αυτό το clutch. Αλλά δεν μπορείς να πεις ότι ρε φίλε, σε έναν κόσμο όπου υπάρχει ο BDD, ο Τσόβι, ο Knight, ο Ζέκα, ο Faker, ο Caps είναι το 5. Ο Μπρόφ τώρα βρίσκεται στο 23, το 19 θες να πεις. Και το 23 ο Mickey X τότε με την Poppy που έμπαινε ευθεία και τους κυνηγούσε. Ο Λαμπρό φέτος με το RAM που έχει κυνηγάει το Mickey 19. Hello George, πού είσαι Σκερόπουλε. Ο Baker φέτος δεν δήλωσε ότι είναι τέταρτος τρίτος στο LCK. Αλήθεια είπε. Λοιπόν, θα πάρουν ένα φτύλιο. Πιστεύω ότι η Poppy είναι support. Και πιστεύω ότι αυτή η Poppy είναι support. Επίσης πιστεύω ότι δεν μπορείς να παίξεις καλό support εναντίον Nautilus μαζί με Ziggs. Δηλαδή δεν μπορείς να παίξεις Braum εναντίον Nautilus τώρα. Ενώ έχει Zigzako. Σκερόπουλε μπήκε στην καλύτερη σειρά, ρε. Ανδρέα, θα παίρνουν ρε φίλε για πάντα. Θα παίρνουν για πάντα imports, θα παίρνουν για πάντα Κορεάτες, αλλά δεν πειράζει. Στο τέλος, οι καλύτερες ομάδες θα έχουν τους Ευρωπαίους μέσα. Γιατί ο Ευρωπαίος... Δεν το πω, θα το αφήσω να... Ρα, κάνει εναντίον Nautilus Λέω κι εγώ, μα λέω τρελάθηκε ο... Από το Sen. Λοιπόν, έχει μια διαφορά αυτή τη στιγμή ο Keria με τον On. Ο Keria παίζει Pike, ο On παίζει Sen. Οπότε ο On θα βγάλει το flag, το δυνατό του pick από τώρα. Σκερόπουλε, ισχύει και αυτό. Οκ, ο Pace θα πάει με τον Jhin. Θα ματσάρει το range μαζί με τον Nautilus. Μπορεί να μην νιώθει εκεί με το MF εδώ. Το τζινάκι του είναι καλό. Chat, ποιος κερδάει γκέιμένα, είναι η ερώτησή μου. Η απάντησή σας θα γραφτεί με πόντους. Φύγαμε! Όχι. Φύγαμε! Plus, it can do a lot to help out the side lanes later on. If Doran is trying to split push with this York, so true. Then of course you have another answer. Ένα πάρα πολύ μεγάλο series, ένα πάρα πολύ δυνατό series. Δύο ομάδες που θα δώσουν τα πάντα για να κερδίσουν εδώ, γιατί υπάρχει όχι μόνο beef, αλλά υπάρχει και ρε φίλε η ιστορία μεταξύ τους. Το πόσες φορές έχουν παίξει, το πώς το 2024 δεν πήρε το παγκόσμιο BLG επειδή ήταν μπροστά τους αυτή η T1. Το πώς κάθε φορά είναι μπροστά τους αυτή η T1. Το πώς αν κερδίσουν την T1 στην Κίνα θα τους κάνουν θεούς. Wow, για κάποιο λόγο οι BLG έχουν παραπάνω πόντους. Είναι επειδή ένας έβαλε πόντους στους BLG. Ένας τρελός άφησε μισθό! Άφησε ένα ολόκληρο μισθό, μάγκες. Έμεινε ρε φίλε άφραγκος. Γιατί? Γιατί πιστεύει. Ας κάνουμε στο prediction. Άλλος έφτιαξε το prediction. Τι εννοείς, είναι 50-50. Μόνο Φιλιππίδης λείπει. Πάμε. Οι LG έχουν πάρει ωραίο draft, γιατί μου αρέσει και με τον Victor πάνω στην Cassiopeia, μου αρέσει το Poppy πάνω στη Vi. Το botlane δεν ξέρω πώς θα πάει, είναι το μόνο που σκέφτομαι. Ενώ ο Bean, το top lane είναι το highlight, παιδιά. Η κάμερα να μείνει για πάντα top δεν με πειράζει καθόλου. Έχει σκάσει το level στο seal του Sen. Ναι ρε, το seal του Sen, αν εννοείς το W, μπλοκάρει μονόταταξ. And then tweet at Medic because he'll help you build your deck. He is in there on Riftbound.
Ακόμα δεν βλέπουμε να κάνει κάποια κίνηση. Παίζει υπερδόθεση στο μπουσάκι. Βλέπετε έχει κρατήσει το support item του για να πάρει τα 2 minions και να πάρουν level. Όμως ο Keria και ο Pace το έχουν κάνει καλύτερα. Ο Keria έχει W, που σημαίνει πως δεν μπορεί να χουκάρει ακόμα. Περιμένει να πέσει το επόμενο minion για να πάρει level. Κάπου έχει διαμοιραστεί το XP διαφορετικά. Ωραίος ο Faker. Καταλαβαίνει ότι ο Knight δεν έχει cooldowns. Και ενώ έβλεπες ότι ο Knight ήταν full HP και ο Faker ήταν μισό, κάπως έχουν το ίδιο HP τώρα. Χαχαχα, Νίρο άκου, ο Doran είναι ban. Από τι ρε? Παιδιά, δεν ξέρω πώς ντοτζάρεις το ε του Victor. Πραγματικά. Ο Doran είναι bean. Ούτε αυτό κατάλαβα. Παιδιά, είναι κακό που το διάβασα σαν να λέει ban, επειδή είδα Doran. Δεν το ντζάρετε. Έχω παίξει 2 φορές laning phase versus Victor, παιδιά, δεν είναι φιάλτης, είναι σαν να παίζεις. Θα τον καπάρεις τα CS ο Goat. Ο Bean είναι κάτω στα αγγλικά. Κάτω τον πέρμα Bean. Κάτω τον πέρμα Bean. Για τις δηλώσεις, παιδιά, για τις δηλώσεις είμαστε εδώ. Οι δηλώσεις είναι αυτές που μας κάνουν να βλέπουμε το game. Οπ, Bean, τι γίνεται, πατώνουμε, φίλε! Τι γίνεται εκεί με τα CS? Είπε ο Bean, είπε ότι ήξερα ότι ο Doran παίζει άσχημα, αλλά τώρα που τον είδα στο MSI δεν περίμενα να παίζει τόσο άσχημα. Φίλε, είναι βαρύ. Καλημέρα, Μιτσάρα. As a lot of other people have, as you say. I think the battle at the moment, in my mind, is between him and Knight for who is actually the best player in the world. And both of them have performed. Για κανονικά το δίκαιο είναι να μην ανέβει κανένα συμπαίκτη στο top και να τους αφήσουν να παίξουν ένα V1. Οκ, τώρα αυτό που κάνουν τα support λέγεται complex. Αφήστε τους να παίξουν ένα V1, ρε φίλε. Αυτό είναι το σωστό. Τώρα τη Genji τι ώρα παίζει? Η Genji, ρε φίλε, έχει τόσα MSI series που είναι σε φάση να αφήσω και τους άλλους να παίξουν. Δεν είμαστε το παιδί που παίρνει την μπάλα σπίτι όταν τελειώνει το τουρνουά. Δίνουμε την μπάλα στα παιδιά για να παίξουν. Αλληλεγγύη θα πει αυτό. Bean! Είσαι 300 gold μπροστά. Ω, τον έκανε fake out on. Τον έκανε fake out, παιδιά, γιατί εμφανίστηκε στο mid, έκανε ε και εκεί λέει ο Faker θα φάω flash, παιδιά, πρέπει να κάνω. Αν δεν κάνω flash θα πεθάνω. Αλλά on κάνει το fake out, δεν φλασάρει στο τέλος και του παίρνει το flash for free. Έικερ να παίξουν καμιά μπουνιά. Πολύ roaming τα support, αλλά μου πεις παίζεις Jhin versus Ziggs. Οπότε αυτόματα δεν χρειάζεται κανένα support να είναι στο bot lane. Δεν υπάρχει kill pressure στο bot για καμία από τις δύο ομάδες. Διότι τα AD carries παίζουν πάρα πολύ πίσω, οπότε είναι δύσκολο να πιαστούν. Τα supports έχουν πάρα πολύ όμορφα αμυντικά πράγματα να παίξουν. Και βλέπετε, εδώ θα πουσάρει ο ένας, θα κάνει μια βόμβα ο άλλος. Πάει το wave. Είναι κρίμα αυτοί οι δύο παιχταράδες να παίζουν Jhin versus Ziggs. Γιατί αυτοί οι δύο παίκτες πρέπει να παίζουν μόνο hyper carry versus hyper carry, κατάλαβες. Είναι το δίκιο. Ο Keria με την άβρα του, ρε φίλε, τους πιέζει να πάνε πίσω. Τους σέβομαι. Ενώ ο Victor Cassiopeia και η Laron για τώρα φαρμάρουν. Ο Shun μου κάνει εντύπωση που δεν έχει κάνει τίποτα. Ο Shun συνήθως όταν παίζει αυτό το pick είναι άκρος επιθετικός, άκρος τρελάρας. Και ο Bean είναι μπροστά, αλλά όσο μπροστά περιμένεις να είναι ένας Jace. Πήγαινε Enei με Μπραγαζίλ, πήγε 3-0, παιδιά, το καθαρίσαμε το game, φύγαμε. Εδώ πέρα θα γίνει το contest. Αν το πάρει ο Shun, λογικά παίρνει 6 και το παίρνει αυτό, αλλά κατεβαίνουν για να το σκοτώσουν. Έτσι, τσαρτζάρει το χαμέρι και τον πετάει πίσω, αλλά πετάει πίσω μόλις έναν. Βέβαια δεν είναι μέσα στο wall. Ενώ είναι πάνω στο μοιάσμα, first blood για τον Faker. Ούπα ρε!
Ο On δεν πάτησε καν heal. Και ο Faker δεν είχε flash. Οπότε έχεις Victor level 6 με flash, Sen level 4 με flash και ο Faker παίρνει kill. Oi. Δεν θα το ξαναδώ αυτό. Τώρα η Faker είναι μπροστά 600 gold. Επειδή πουσάρει το top lane, κλείνει και εκεί λίγο η διαφορά. Και να δούμε τι κάνει το feed, παιδιά. Τα μάτια μας πάνω, γιατί όλα ξεκινάνε πάνω στον Shuno που θα πάρει το smite. Παίρνει 6, πετάει το χαμέρι. Και εδώ πέρα ο On κάθεται κοντά στον τοίχο, ρε φίλε. Λέει: ο τοίχος είναι φίλος μου. Αλλά ο τοίχος είναι πραγματικά ο εχθρός σου και προσπαθεί να ξεφύγει. Και απλά ο Faker τον φτύνει. Μπρο, τι φάτσα ιδίας ήταν αυτή. Είδατε τον coach, ήτανε... Λέει θα πάρω το Λαμπρόφ στο επόμενο split. Φαντάζομαι να κοιτάει έτσι ο coach σου. Τώρα ο Faker θα πάρει και το plate. Αν φάει το stun εδώ θα μπορούσαν να το κινηθούν λίγο πιο επιθετικά πάνω του. Αλλά δείτε θέση που έχει ο Keria. Ο Keria όχι μόνο είναι στη σωστή θέση, είναι πολύ πιο νωρίς από τον Sen. Όλοι έχουν κάνει swap. Οι T1 παίζουν από την πάνω πλευρά. Ο Sen τώρα παίζει προς τα εκεί για να βοηθήσει τον jungler του. Ναι, ο Ziggs έχει μείνει μόνος του για λίγο, αλλά... Πρέπει να πάρουν τα voids, Πήγα να πω ότι αν φύγουν με τίποτα από εδώ πέρα είναι αποτυχία. Will still get an advantage for T1 in terms of neutral objectives, but Viper has been left alone in the bot lane for quite a while this has been happening, and because of that, he's been able to get a couple of plates. Πάρουν τα voids, αφαίρεση voids από Ziggs, προσθήκη voids πάνω στον... Ξέχασα πώς λέει το πει. Στο Yorick. Ο Faker λέει πελάτη. Ο πελάτης λέει 1000 συγγνώμη. Αλλά ο Shung ξεκινάει το δράκο, μην ξεχνάμε ότι το Q της Poppy πήρε extra damage πάνω στο jungle, οπότε αυτός ο δράκος θα γίνει λίγο πιο γρήγορα. Όμως το πώς η Casio τώρα μπορεί να περπατάει μπροστά χωρίς να φοβάται ιδιαίτερα το τι θα γίνει, είναι αυτό το bonus το οποίο παίρνει η T1. Ο Faker, θέλω να θυμηθείτε, παίζει χωρίς flash. Okay, η Casio χωρίς flash θα περίμενες να παίζει αμυντικά, αλλά είναι αυτός που παίζει μπροστά στο lane. Βλέπετε, δείτε, κλικάρει πάνω από το stun του Victor. Νιώθει τόσο safe. Δεν ξέρω κατά πόσο βγαίνει αυτό το dive. Έχει TP ο Victor. Αν το πατήσει τώρα τους έσωσε. Δεν το πατάει καν. Τους έσωσε έτσι αλλιώς. Γιατί έχασα. Hey yo, Καμίνα! Hey, μπορεί να σε λένε και φούρια γιατί έχασες το πρώτο series. Δεν χαίρομαι ιδιαίτερα που οι top laners δεν παίζουν εναντίον ένας του άλλου. Θα ήθελα να δω λίγο παραπάνω top lane δράση, γιατί τώρα, παιδιά, ο Doran απλά κάτι και τανκάρει το Ziggs. Με 0 MR, παίζει steel caps και τον τανκάρει. Σε τι κόσμο θα μεγαλώσουμε τα παιδιά μας, ρε φίλε. Έχει το γνωστό καλό πατροπαράδοτο build. Αλλά το score μόλις είναι 0. Το Golden Dead Even στο 11. Και οι δύο ομάδες θέλουν να ψάξουν για το πώς θα παίξουν το επόμενο objective. Πρώτα βγαίνει ο Δράκος. Είναι καλός Δράκος ακόμα και μόνος του. Δεν το έγραψε ρ στο First Blood of Faker. Καλά, αυτό ξέρεις τι πρέπει, πρέπει να το κάνει κάποιος Photoshop και να το στείλει στον Punisher και να πει Punisher, δες τι έγραψε ο Faker. Προστίκη content. Ο χαμένος από εδώ παίζει με φούρια. Ναι, ο χαμένος θα έχει ένα πάρα πολύ δύσκολο game μπροστά του. Κάτσε, Viper μόνος Κορεάτης στους BLG και έχει το flash στο F. Κάτσε ρε, όλοι οι Κορεάτες έχουν το flash στο F και όλοι οι Κινέζοι το flash στο D. Λες να είμαι Κινέζος τελικά. Γιατί το σωστό flash είναι στο D. That he is by far the best mid laner in the LPL and absolutely dominated. And his Victor is something that he's proved that on as well. He's played it 5 times and won on it 5 times. Scorelines like 10-0 παιδιά, το flash against JDG. Δεν έχει κάνει όλο το Sen. Προσπαθούν να λοκάρουν κάτω τον Keria. Εδώ φλασάρεις από το τοίχο, δεν φλασάρεις.
Δεν σ' άρεσε από ό,τι φαίνεται, τον αφήνεις να φύγει για τώρα. Ωραίο stop. Καλό damage. Teleport πάνω για να βρουν τον Honor. Τον Taki τον πετυχαίνει και μετά μπορεί να βρει και τον δεύτερο. Ο Honor πλησιάζει τον τείχο και να κάνει flash. Και εδώ η βόμβα που έριξε ο Ziggs κόβει το δρόμο του Honor. Ανεβάζουν όλα τα άτομα πάνω. Και στο τέλος της ημέρας μείνει μόνος του ο Jin από κάτω. Αλλά τώρα οι BLG μπορούν να ψάρουν εδώ και να πάρουν το tower με το Ziggs. Αλλά ακούστε με λίγο. Για το flash, σκεφτείτε πως τα summoners είναι σαν τα μακαρόνια. Okay. Και το flash είναι τα μακαρόνια και το δεύτερο summoner είναι η σάλτσα που βάζεις από πάνω. Πάντα πρώτα βάζεις τα μακαρόνια, οπότε πάντα πρώτα παίρνεις flash και μετά βάζεις τη σάλτσα, οπότε μετά βάζεις το D. Flash heal, flash exhaust, flash ignite. Τώρα αν είσαι τρελός και βάζεις πρώτα τη σάλτσα και μετά από πάνω είσαι περίεργος, κατάλαβες. Απλά τώρα εγώ σας μαθαίνω εδώ πέρα πράγματα. Σας μαθαίνω πράγματα ζωής, όπως και ο Paige μπορεί να μάθει μερικά πράγματα κι αυτός, αν και η Poppy στρίβει και βγαίνει από την άλλη. Τι σκέφτηκα πάλι, φίλε. Μερικές φορές σκέφτομαι πώς θα σκέφτομαι αυτά. Faker κλείνει το quest. Αναβαθμισμένες μποτούλες έτοιμες για το extra movement speed. Πώς δεν έχεις μαγειρέψει ποτέ στη ζωή σου? Γιατί ρε, βάζεις εσύ πρώτα το κιμά και μετά βάζεις τα μακαρόνια στο πιάτο. Οπα! Κάτι πάει να χτίσει εδώ. Ο Μπιν τρέχει σαν δαίμονας πάνω στον αντίπαλό του. Το Beef ξυπνάει. Ο Μπιν τρέχει, αλλά δεν μπορεί να σκοτώσει. Και ο Ντόραν λέει ευτυχώς γιατί αν πεθάνω εδώ πέρα μετά μπορεί να γίνουμε πέρμαμπαν. Αλλά Μπιν, ήρθε η ώρα σου, λεβέντη μου. Μπαίνει μέσα και το σκοτώνει ο Ντόραν. Παιδιά, εδώ κάτι μου λέει πως θόλωσε. Θόλωσε λόγω των δηλώσεων. Τον κυνήγησε πιο μέσα από ό,τι έπρεπε και ο Paige είναι στο σωστότατο σημείο. Ο Paige βρίσκεται εκεί που πρέπει όταν πρέπει. Γιατί κάνει το root και να φέρει τις σφαίρες. And you don't blame Bin for that aggression either. He is winning that 1v1 decisively, but the expectation is there when Drake is only up in 6 seconds, like surprising to say the least, but Bin overextends. Και τώρα θα πάρει και tower. Οπότε πήρε το kill, μειώνει τη διαφορά στο gold. Θα πάρει και tower. Ψιλοείβρε μετά το παιχνίδι. Ο Ον εδώ κινδυνεύει γιατί ο Faker παίζει μπροστά στα μούτρα τους, παιδιά. Η T1 όταν παίζει με την Κίνα είναι άλλη ομάδα. Είναι άλλη ομάδα. Μα δείτε το παιχνίδι, δείτε που είναι οι διαφορές στο gold. My DPS, I gotta get it higher. Man, I mean, every time you see him on screen, he's poisoned and he's running for his life. Μακάρι όλα τα παιχνίδια να είναι έτσι. Να μην έχουμε ρε φίλε μονόπλευρο παιχνίδι με αυτές τις ομάδες, να έχουμε μόνο τέτοια derby. Hello Black Panther, ακριβώς αυτό έχουμε. Το ίδιο game που είπες. Οι μάγοι της BLG σιγά σιγά βγάζουν αντικείμενα. Αλλά πρέπει να θυμηθούμε ότι δεν έχουν καθαρό AD carry. Το carry του στο physical damage είναι ο Jace. Με το lethality build, με το tier να στακάρει, με το Cal να στακάρει. Αν ο Jace δεν είχε πεθάνει, θα ήταν σε μια φανταστική θέση στο παιχνίδι. Θα ήταν μπροστά 800 κάτι gold. Ο ίδιος με το Cal μόλις να ετοιμάστηκε τώρα θα ήταν 1300 gold. 1200 gold μπροστά. Στον bot έχουμε fight. Ο Knight παίρνει το teleport από το φίλο του τον Sen και βλέπετε εδώ πώς χρησιμοποιούν το global του Sen, αλλά θα χάσουν το Herald. Που εδώ πρέπει τώρα η BLG, αν θέλει να μην βγει πίσω στο play, να πάρει και το tower στο bot, γιατί ξέρει πως θα χάσει το επόμενο tower λόγω του Herald που παίρνει τη 1. Επίσης ο Honor παίζει μόνο με τα skins του, ρε. Το έκανε και εναντίον της Team Liquid. Μέχρι τώρα ο Honor, ό,τι game έχει παίξει εναντίον της Team Liquid και αυτό είναι με τα skins του. Ο Knight είναι σε καλό σημείο. Παιδιά, ο Knight φέτος, για όσους δεν έχουν δει και πάρα πολύ LPL και δεν ξέρουν τι γίνεται, είναι σε μια θέση που μπορούμε να το πούμε τον καλύτερο mid laner στον κόσμο με το πώς παίζει, αλλά δεν τον έχουμε δει να παίζει με τους καλύτερους. Αυτό είναι το μεγάλο τεστ του Knight. Γιατί έχει ένα από τα καλύτερα splits στο LPL. Χαίρεστε που πέθανε ο Bean. Μάλλον μας δείχνουνε... Ο μπαμπάς του λέει «Γε μου σταμάτα να χειροκροτήσεις, πέθανε ο δικός μας». Τι έγινε, ή μας δείχνανε λάθος play.
Πάλι πάνε στον Doran. Ωραία το έπαιξε. Αλλά ωραία το παίζουν και οι άλλοι από πάνω του. Έχουνε damage. Πέφτουν τα lasers. Ωραίο το wallάκι. Τον Kenneth σιγά σιγά μπορούν να πάρουν το kill, αλλά έχει παίξει πάρα πολύ όμορφα εδώ. Teleport από τον Knight για να φύγει μακριά. Αυτό ήταν το play του. Θα το πάρουν 2 kills πίσω. Το έπαιξε πάρα πολύ ωραία ο Doran. Και η T1 είναι ο ορισμός των Avengers. Δείτε πόσο γρήγορα κατέβασαν 4 άτομα bot. Ο Doran μου άρεσε ότι είδε την Poppy και περπάτησε πάνω της. Οπότε εκεί το stun το καθυστέρησε και έπαιξε τον τοίχο του για να δημιουργήσει χώρο. Αλλά όλοι είναι κάτω, Kerry είναι κάτω, όλοι είναι κάτω. Θα σκοτώσουν Knight μαζί με το support, η διαφορά μόλις στα 800 gold. Το σκορ 4-3 και οι δύο ομάδες δίνουν πραγματικά top tier αυτό. Και έχουν κάνει όλα τα cooldowns, δεν υπήρχε περίπτωση να ζήσουν. Γιατί εδώ ο Knight λέει ο μόνος τρόπος να ξεφύγω να κάνω TP, αλλά κατευθείαν του καρφώνουν Nautilus βάει ulti. Άρε Kerry με τα ωραία τα plays. Και ο Pace πληρώνεται με το Jhin. Σαν να μιλάει ελληνικά ήταν αυτό. Διάβασα ακριβώς τι είπε. Faker θα πάρει το tower. Ο Victor εννοείται πως πάει Rocket Belt. Η Cassiopeia πηγαίνει τα stacking items, όπου σε λίγο θα στακάρουν όλα από αυτά. Η Vi φάνηκε να είναι σε ένα περίεργο σημείο, αλλά δεν θα προσπαθήσουν καν να παίξουν πάνω της για να τη σκοτώσουν. Και ο Jhin παίζει με το useless build. Για αυτό το build σπαϊκάρει στο τρίτο αντικείμενο. Οπότε ό,τι βγάλει τώρα ο Jhin, τώρα είναι το μεγάλο damage που θα πάρει. Keria το ήθελες αυτό, είσαι σίγουρος? Σπάνια βλέπουμε ένα τέτοιο play από τον Keria. Γιατί φαινόταν ότι έχει πρόβλημα. Μάλλον δεν πίστευε ότι είναι 4 άτομα εκεί. Πήρε το flash του Shun. Να το πούμε κι αυτό, ήταν αρκετά tanky λόγω του αντικειμένου που έχει βγάλει και έπρεπε ο Shun να κάνει flash για να τον σκοτώσει. Αλλά δίνει στο kill, αυτό δεν δίνει πάρα πολύ gold, όμως αδειάζει λίγο το map τώρα. Η BLG είναι αυτή που θα πουσάρουν πίσω. Βλέπετε bot, βλέπετε top, πιάνουν τα waves με σχετική ευκολία. Στο mid lane ο Ziggs δεν έχει ulti, οπότε δεν μπορεί να πάρει τα minions, αλλά ο Sen μπορεί να αυτός. Για ωραίο game, έτσι, ποιοτικό game. Αυτή την ποιότητα θέλαμε να φέρουμε στο MSI. Και πάρει πίσω λόγω Jace. Ο Jace έχει πάρει το tower, ο Jace έχει στακάρει το Cal. Τελικά η απάντηση είναι ο Jace. Ο Yorick είναι μόνος του. Ο Yorick είναι μόνος του με 3 voids και δεν έχεις κανένα TP. Παίζεις με 3 teleports, σαν BLG. Αλλά κανένα από αυτά τα 3 teleports δεν είναι up. Ο Doran μόλις φλάσαρε. Ο Bean λέει δεν θα σε ξανακυνηγήσω. Έκανε αυτό το λάθος μία φορά. Wait, περιμένετε λίγο γιατί μπαίνονται πάνω στον Keria. Δεν περιμένουν να μπουν τόσο επιθετικά εδώ. Ο Keria χρησιμοποιεί το flash του. Η Vi θα ουλτάρει την Poppy ώστε να τη κόψει το Hammer για να μην μπορεί να διώξει κάποιον μακριά και μετά να πάλι μέσα ο Keria. Ναι, μπορεί να δώσει το ulti πάνω στον Knight, αλλά κανείς δεν πεθαίνει ακόμα από την BLG. Μόνο ο Keria είναι νεκρός. Ο Bean πλησιάζει από το top lane. Γνωρίζουν πως τώρα και ο Doran να έρθει δεν έχει flash. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι είναι παραπάνω άτομα για να ποσάρουν mid. Ο Knight laser πάνω στον Pace. Χάνουν το tower αλλά παίρνουν πάλι το kill. Wave clear, προσπαθούν να κάνουν εδώ οι T1 χωρίς να το πληρώσουν αρκετά. Γιατί ξέρουν πως αν το tower πέσει στο ένα plane μετά μπορεί να πέσει κάτω γενικά και ο Poppy θα σωθεί. Ωραίο το... Oh! Το snipe από τον Pace μέσα από το σώμα του On! Τι έκανε ο γεωμετρίας! Μεγάλε Pace! Μεγάλε Pace! Πώς ακριβώς το μπλόκα! Και αυτός είναι ο jungler. Οι άλλοι πάνε να κάνουν Baron στο 21. Το πήρανε. Θες να μου πεις ότι απλά με αυτό το play θα πάρουν Baron? Καλά smite owner. Never doubt it. Πήρανε Baron.
Παίρνε Baron στο 21,5. Και το μόνο που χρειάστηκε είναι ένα απλά 10 στα 10 snipe. That was so swingy, Medic. It was crazy. BLG were on a power play sieging. Thought they were just going to use Θέλω να το δω. Θέλω να δω πώς τον πέτυχε. Αλλά θα πάμε από πάρα πολύ πίσω. Θα πάμε από την αρχή. Okay. Όλα ξεκίνησαν εδώ. Αλλά εδώ κάνει W ο Shun, ναι, και μπλοκάρει τον Keria. Λέμε ότι ο Keria ξαναμπαίνει. Πιστεύει πως υπάρχει play, αλλά δεν υπήρχε play. Ο Faker ουλτάρει. Ο Shun θα τον διώξει πίσω ένα. Δεν ήταν ευθυγραμμισμένοι, παιδιά. Δεν ήταν ευθυγραμμισμένοι. Βλέπετε τι εννοούσα πριν που έλεγα ότι το να κοιτάζει για τα μαθηματικά στο σχολείο μερικές φορές είναι χρήσιμο. Εδώ φάνηκε ότι ο Shun και ο On δεν πρόσεχαν στη γεωμετρία, ενώ ο Pace ήταν μαθητής του 20. Είχε επενδύσει στο μέλλον του. Αυτό το build που πηγαίνει ο Knight είναι τόσο αρνητικό damage, δεν μπορώ. Είναι τόσο αρνητικό damage το build. Αϊ. Ήταν λόγω κατηφόρας. Ρε φίλε, κατηφόρα, ανηφόρα, τα μαθαίνεις και αυτά. Κάπου. Shun νομίζει πως είναι στο σπίτι του. Θα μπορεί πάνω στον Faker χρησιμοποιώντας το flash. Ωραίο sidestep από Knight. Ο Faker πρέπει να κάνει flash μέσα από τον τοίχο. Η Bomber ακριβώς πάνω του και μετά ο Knight θα μπει μέσα και να πάρουν το shutdown. Η Vi θα ουλτάρει τον Knight, όμως ο Sen έχει κάνει το stand United και τώρα όντως είναι κολλημένοι μαζί ο ένας με τον άλλον ώστε να μην πέσει πάλι ο Knight από την τέταρτη σφαίρα. Αυτή τη φορά η γεωμετρία δεν σε βοηθάει, διότι οι άλλοι στήκαν σαν τείχος, ρε φίλε, και βάρισε το πέναλτι ο Μέση και δεν μπόρεσε να το περάσει μέσα στο εισβηστία. Αλλά στο τέλος θα πάρουν ένα kill για τα flash, το tower στο top. Και έχει 3 items ο Viper. Ο Viper κάνει πολύ damage. Ο Viper έχει τίμιο build. Στήθηκαν σαν το συνδικό τείχος. Τώρα αυτό είναι ρατσιστικό επειδή είναι Κινέζοι. Ποιος δίνει στο edge εδώ. Δεν ξέρω, μου αρέσουν και τα δύο comps. Αν ο Yorick παίξει side, εκεί νομίζω πως η T1 μπορεί να βάλει. Γιατί ο δεν έχει καλό fight. Δεν έχει καλό team fight. Have to be very, very careful with their positioning. And on the side of T1, they have 2 point and click. Ο Knight εδώ θα ήθελε πάρα πολύ να έχει level 16 εν ώψη του επόμενου fight, αλλά ο μόνος που είναι κοντά στο 16 είναι ο Doran. Ναι, παίζει εδώ, θα μείνεις λίγο low, πρέπει να φύγεις μακριά. Η BLG πως είναι head, γιατί είναι φίλε καλή ομάδα. Υπάρχει λόγος που οι BLG θεωρούνται top tier team, εδώ νομίζω ότι πέθανε αυτός. Πέθανε αυτός, παιδιά, δεν έχει flash. Δεν έχει flash τώρα το cooldowns πάνω του. Ο Doran είναι από την λάθος πλευρά, νομίζω πως είναι offside. Γυρνάνε και να κάνουν slows. Είναι πάνω τώρα στο W του Victor και αυτό μπορεί να κάνει τώρα το stun, ώστε να πάρουν 2 kills. Και οι BLG πηγαίνουν προς τον Δράκο. Οι BLG, για να καταλάβετε πόσο καλό team είναι, βλέπουν ότι χάνουν tower στο top και το call τους είναι να κάνουν instant collapse στο mid, όπου ο Faker παίζει με τον Baron για να πουσάρουν 2 lanes ταυτόχρονα. Τιμωρούν τον Faker, σπάνε το push, πάνε στο Δράκο. Η T1 αυτό δεν σημαίνει πως θα το περάσουν χωρίς να παίξουν τίποτα. Ο Keria πέθανε. Εδώ ο Pace σπρώχνεται, αλλά είναι κοντά στο tower του και δεν χρησιμοποιεί το flash. Πολύ σημαντικό. BLG παίζουν πολύ ωραία ομαδικά. Doesn't die quickly enough for the satchel charge not to do its work. Another good grouping there from BLG, having everybody stick around in mid lane. Paze and Keria trying to get that mid wave and they are punished again. BLG, they Calls λοιπόν και να πάρουν items. Ο Jace με το last whisper ανεβάζει το damage του. Παιδιά, ο Doran πρέπει να κολλήσει στο side. Πρέπει να κολλήσει στο side. Βλέπετε, μόλις πάει να γκρουπάρει, οι αντίπαλοι είναι πολύ πολύ καλοί εναντίον του. Έχουν range, έχουν peel.
Here, I thought Paze was just done for. On goes in for the taunt and is just a millimeter wide. But then Carrier also, again, he goes in here when BLG have 4 people coming over to the area. I mean, they didn't know because Viper was walking down lane and they had Shun moving up through jungle. Yeah. But hooking back in and then flashing out again, this Nautilus very well. Θα το παίξεις στο επόμενο fight. Θα το παίξεις στον Baron που βγαίνει σε 30. Αν είσαι η BLG, θέλω να τους φέρεις πάνω τους. Γιατί οι BLG με το κόμμα που έχουν προκαλούν τους T1 να περπατήσουν πάνω τους. Ziggs, Qs, Ultimates. Victor με το W και το Laser. Ακόμα και ο Jace με το combo. Σε προκαλούν να περπατήσεις πάνω τους και να σε κάνουν poke. Εσύ έχεις το lean. Έχεις τον Victor, έχεις τη Vi, έχεις τον Nautilus. Αλλά πόσο βαθιά μπορείς να πας. Γιατί η Casio δεν έχει καλό follow-up. Ο Doran δεν έχει καλό follow-up. Οπότε πόσο βαθιά μπορείς να πηδήξεις ώστε η ομάδα σου να είναι ακόμα κοντά και να μπορέσει να κάνει damage. Η BLG με ένα 5v5 comp, όπου και οι δύο ομάδες στέκονται στο objective και χορεύουνε, για μένα κερδίζουν. T1 really, it feels like they haven't picked a fight on their terms recently either. And he did just get his actualizer for the Cassiopeia. So, yeah, you're looking for a Actualizer τρίτο, τρελός ο Faker. Πάλι πιάστηκε εδώ, κέρια. Να βλέπετε, τώρα εδώ ο Honor θέλει να κάνει ρο, αλλά δείτε που κάνει ρο. Κανείς δεν μπορεί να βαρέσει τον Jace. Ο Jace είναι ακόμα full HP, ακριβώς αυτό που σχολιάσαμε πριν λίγο. Δεν μπορούν να τους ακουμπήσουνε. Μπαίνει μέσα στο ίδιο το κλουβί του ο Doran, φλασάρει, αλλά νομίζω πως το laser μαζί με τη βόμβα του Ziggs είναι αρκετά. Ο Sun από την πάνω πλευρά κυνηγάει τον Keria, τον βάζει στον τοίχο και θα πάρει το kill. Paze και Faker, οι δύο που έχουν μείνει ζωντανοί ακόμα εδώ. Αν πάρουν το kill κάτι μπορούν να κάνουν. Faker σκοτώνει. Είναι 4v2. Είναι 4v2. Πόσο μηχανικά καλά μπορείς να το παίξεις ώστε να σταματήσεις την πίεση. Οι σφαίρες έρχονται, κολλάνε πάνω στην αντίπαλη ομάδα. Μία ακόμα μπορεί να ρίξει πάρα πολύ low τον Shun, όπου θα ορμήσει μέσα στο pit. Τι κάνει ο θεός του game, ρε! Καμώ τον Pace, το build σου μπορεί να είναι disgusting, αλλά τα mechanics είναι top. Το πάρει, αλλά τώρα γυρνάνε πάνω στον Shun. Αυτός καρφώνει στον τοίχο. Το cleanse του Pace χρησιμοποιείται και ο Pace δίνει το kill στον Faker σαν δωροδοκία. Φλασάρει μέσα, μπορεί να πάρει σαν down. Μαλάκα Pace, έχει συμπεριφέρει τα πάντα σου. Τώρα είσαι πάνω στον Knight. Το Knight μπορεί να κάνει laser, rocket belt και να πάρει το kill. Όσο ο Faker τρέχει μακριά, πετυχαίνει το ulti του. Κάνει πάρα πολύ damage. Η ασπίδα από τον Knight δεν είναι αρκετή όμως για να ζήσει. Είναι πάνω του ακόμα Honor για να πάρει κι άλλο σαν down. Εχτάρε είναι αυτός ο Pace, bro. Φλάσαρε μέσα στα μούτρα του Ziggs για να πάρει χιλιάρι. Θολώνω. Θολώνω. Εδώ ο Keria πιάνει τοίχο, κολλάει στον τοίχο. Πεθαίνει. Και δεν είναι μόνο αυτό. Πεθαίνει και ο Honor. Ο Keria θα πεθάνει λίγο πιο αργά μετά από τον Shun. Αλλά πεθαίνει και ο Honor. Και μετά ο Doran μπαίνει μέσα στο fight, λέει γεια σας! Αντίο σας εννοούσα και πάει να φύγει αλλά δεν μπορεί. Οπότε παίζουνε 2v4 πρακτικά, 2v5 παιδιά, όχι 2v4, 2v5. Είναι όλοι BLG ζωντανοί. Σκοτώνουν τον Sen πρώτα. Σκοτώνουν μετά με το τέταρτο του Jin μέσα στο pit τον Doran. Και στη συνέχεια ο Pace, δείτε τι κάνει εδώ. Αφήνει το kill, πάει στον τοίχο. Boom! Shutdown. Ήτανε πάνω σε Vision και πάλι δεν τον σεβάστηκαν. Εδώ ο Knight, ενώ θα μπορούσε να τρέξει για να ξεφύγει, θέλει να παίξει το fight, όμως ο Faker ξέρει ακριβώς τι πρέπει να κάνει. Και το Petrifying Gaze τον κάνει πέτρα. Ο Pace τώρα κάνει damage. Ο Pace τώρα κάνει damage. Έκανε 9.000. Soul point με 16 HP το smite. Θα ρωτήσω ποιος κερδίζει chat, αλλά δεν μπορείς να απαντήσεις. Γιατί πραγματικά το game είναι σε ένα deadlock. Οι δύο ομάδες απλά κοιτιούνται. Για το επόμενο fight να μπορεί να είναι το πιο κρίσιμο. Οι Barons έχουν μοιραστεί, αλλά κανένας από τους δύο Baron δεν έκανε τίποτα. Ο πρώτος Baron της T1 ήταν άχρηστος, ο δεύτερος Baron της BLG διαγράφτηκε πριν καν μπορέσει να δώσει κάτι. Ο Shun κοιτάει τον Faker, αλλά δεν μπαίνει μέσα για να τον πετάξει στον τοίχο. Ενώ θα μπορούσε να κάνει έψινο smite.
from BLG's side here is getting very, very scary. But again, with the point and click and with the engage here from T1, they have a lot of options. Και το επόμενο objective είναι σε 3 λεπτά. Αυτές οι ομάδες μπορούν 3 λεπτά να χορεύουν χωρίς να κάνουν objective, χωρίς να απειλούν τίποτα. Και είναι ένα play το οποίο θα ήταν ok. Αν το καθυστερήσουν κι άλλο και οι BLG έχουν χάσει. Πώς ακριβώς έχουν χάσει οι BLG αν καθυστερήσει κι άλλο game? Έχουν Ziggs Victor. Η T1 έχει ακόμα το ίδιο πρόβλημα. Δεν μπορεί να πλησιάσει αν οι άλλοι παίξουν σωστά. Πρέπει να τους φέρουν στα objectives, να τους φλανκάρουν πιθανότατα, να κοντρολάρουν τον χάρτη με τον Yorick να πουσάρει στο side. Ο Yorick αυτή τη στιγμή είναι λίγο πίσω, αλλά δεν είναι πολύ πίσω. As T1 are able to push all 3 lanes back in for themselves. Faker on the top side. Πρέπει να παίξουν στα δικά τους win conditions, όπου είναι πιο δύσκολα. Η BLG έχει πιο εύκολα win conditions. Για ο Ziggs έχει κυριολεκτικά 4 επιθετικά αντικείμενα. Αλλά δεν έχει καπέλο. Κατεβαίνουν εδώ, Shun απλά θέλει να πάρει τον Blast Cone. Κόβει πράγματα τα οποία μπορούν να τους πλησιάσουν, μπορεί. Πιν, είπες ρε φίλε για πράγματα για τον Doran, αλλά δεν τον έχεις αμπιουζάρει αρκετά. Οπότε υπομονή. Υπομονή λίγη ακόμα ώρα. Μέχρι να φτάσει το επόμενο fight και οι δύο ρε φίλοι θα ανταλλάζουν waves εδώ, παιδιά. Θα προσπαθούν να πάρουν vision, θα ανταλλάζουν waves. Η ερώτηση είναι ποιο objective έχουν στα μάτια τους. Γιατί πάντα έχει την επιλογή η BLG να στολάρει τον Baron και να πάει να κάνει το soul. Ένα soul που δεν είναι το καλύτερο για αυτήν, γιατί το comp της BLG λειτουργεί καλά στο full. Okay, αν είσαι full HP, το comp σου σημαίνει πως παίζεται σωστά. Αν μείνεις μισό HP, σημαίνει πως ήδη έχουν πέσει πάνω σου οι T1. Ναι, είναι soul, ναι, δίνει κάποια stats, αλλά μπορώ να πω ότι αν είχαν infernal, hextech, ακόμα και cloud σε αυτό το παιχνίδι, για το movement speed, θα ήταν πολύ καλύτερα. Έχουν το χειρότερο πιθανό soul. Είναι με 0 kills πλάκα-πλάκα. Είναι 0-2 από το κάρφωμα. Είναι πάνω στον Doran. Φλασάρει στο Blast Cone. Πήγε όμως στη σωστή θέση. Δεν πάτησαν το Blast Cone όταν ο Doran θα μπορούσε να εκτοξευθεί πάνω στον Bean. Αντιθέτως τον άφησαν να φτάσει στη σωστή πλευρά. Και στο Stand United ο Sen δεν είναι Sen top lane. Είναι Sen support. Είναι level 13, άρα το ulti του έχει ακόμα μεγάλο cooldown. Και είναι ένα ulti. Είναι 4 ulti όπου έκαψες, παιδιά. 4 ulti. Όλα τα ulti σου έχουν πέσει. Και οι T1 μπορεί να σκέφτονται να πάνε Baron. So we did say cooldowns for flashes. Now at the Baron though, the arrival. And the poke damage is here from BLG. Can they get it to land? That's the thing. A lot of their poke damage doesn't need their ultimates to be effective. Βλέπετε, το poke είναι πολύ. Πάρα πολύ. Γι' αυτό είναι χωρίς τον Ziggs. Ο Ziggs είναι το μεγάλο machine που κάνει poke. Και τώρα αρχίζουν και μπικάρουν κάτω. Θα πάρουν να πάρουν το Scuttle για αρχή. Αν πάρουν το Scuttle θα καθαρίσουν όλο το vision γύρω από το δράκο. Και η T1 πρέπει να επιλέξει ποιο είναι το call. Γιατί η T1 είναι αυτή που ζορίζεται. Αν θέλει η T1 να πάει στο δράκο, η BLG θα πάνε κάλλιστα στον Baron. Δεν έχουν θέμα. Λόγω του soul point που έχει η BLG πρέπει να επιλέξουν. Προσωπικά πιστεύω ότι θα μπορούσαν να πάνε Baron η T1. Αλλά αυτό που κάνουν μου αρέσει επίσης. Γιατί τι κάνουν εδώ? Αντί για να κάτσουν και να διαλέξουν σε ποιο objective θα παίξουν και πιθανότητα να καταλήξουν να είναι δεύτεροι σε κάποιο από αυτά. Πηγαίνουν πρώτοι εκεί που βλέπουν ότι η BLG θέλει να στηθεί. Γιατί ξέρουν ότι αν πάνε πρώτοι όπως τώρα βλέπετε, έχουν στηθεί εδώ πέρα στο δράκο. Τώρα παίζεται το game. Νιώθω ότι απλά θα ακολουθήσουν το που πηγαίνουν οι BLG και θα φορσάρουν τον δρόμο τους μέσα στο objective. Αλλά ταυτόχρονα πρέπει να παρατηρήσουμε το top lane, όπου έχει ένα τεράστιο wave. Θα πάρουν το δράκο, κάνουν deny το soul. Ο Keria καθυστερεί για πάρα πολλή ώρα. Βέβαια, μάλλον θα πέσει εδώ ο Keria και είναι ένα πρόβλημα γιατί μπορούν να πάνε τώρα Baron BLG. Το top lane είναι ακόμα μεγάλο το wave. Εδώ μπορείς να κάνεις teleport στο top lane για να τραβήξεις κόσμο πάνω σου και μόλις κάνεις teleport να τρέξεις προς τα πίσω.
Είναι ένα play το οποίο μπορείς να κάνεις. Παίζει για τον Baron, παίζει για τον Baron Faker. Αλλά δεν παίζουν για τον Baron οι BLG, κρύβονται. Κρύβονται, θέλουν να πάνε στον Doran, αλλά ο Doran είναι έτοιμος να αποφύγει το taunt. Για το wave ακόμα είναι μεγάλο, παιδιά, το wave στο top είναι τεράστιο. Faker. Παιδιά, τι έκανε, αυτό ήταν άβρα play, wait. Περπάτησε μπροστά τους και έφυγε με το blast cone. Εδώ ο Faker πήγε να πετάξει το game, αλλά λέει... Τώρα ο Faker είναι στο flank. Ο Faker είναι σε ένα flank το οποίο είναι πάρα πολύ deep. Ο Shun μένει low, παίρνει το camp, χιλάρει παραπάνω. Τριγάει τώρα ο Knight τον Faker. Του αφήνει τα laser και το μεγάλο ulti. Είναι πάρα πολύ κοντά στο να πάρει το kill και θα το πάρει το flash για αρχή. Οπότε ο Knight κερδίζει αυτό το trade. Ο Faker παίζει στα όρια. Αλλά και ο Knight δεν πάει πίσω, φίλε. Βλέπει κάθε play και τον κάνει dare. Τελικά το matchup είναι mid versus mid. Οι top players είναι κότες. Ο Paze είναι τέρας. Ο Paze είναι και αυτός με 5 ολοκληρωμένα items και BF Sword. Έχει τα καλύτερα items για να κάνει damage με το Lord Dominix και το Infinity. Ένα ακόμα BF Sword πάνω του. Βγαίνει Jhin late game. Όταν λέμε late, πιο αργά δεν μπορεί να πάει. Θα μου πεις, Νίρο, πόσο πιο αργά, ρε φίλε, είναι ακόμα 10 η ώρα το πρωί. Τι εννοώ. This is T1 versus BLG. This is the pinnacle of League of Legends. Βλέπουμε τώρα League of Legends Masterclass, παιδιά. Είναι απίστευτο τώρα αυτό το game. Αυτά τα games είναι να τα βλέπεις και να χαμογελάς με ό,τι γίνεται. Βλέπεις πριν τους Lion και τους Furia σαν να παίζουμε HLL Finals ήτανε. Αυτό είναι παγκόσμιο League of Legends. Shun απέφυγε το ulti του Faker. Δηλαδή τώρα εδώ βλέπει το Paze τι κάνει. Αυτό που κάνει ο Paze. Καταλαβαίνετε πόσο limited και ακραίο play είναι να περπατήσεις με ανοιχτό sweeper χωρίς να έχεις vision πάνω στην αντίπαλη ομάδα και να τους προκαλέσει να σου κάνουν cooldowns. Ο Paze. Ο μπεϊτάρια τώρα. Αλλά έχει το flash για να φύγει μακριά. Το πρόβλημα είναι πως οι BLG δεν μπορούν να τον πιάσουν. Τρέχει γρήγορα, ξοδεύει τα cooldowns και ανοίγει το sniper. Είναι καλά τα snipes. Ο Ziggs όμως επηρεάζει, μπορεί να πάρει ένα GA. Μπλοκάρουν μερικές από τις σφαίρες και δεν πεθαίνει on στο τέλος. Ο Shun πάλι καρφώνει τον Honor πάνω στον τοίχο, αλλά και ο ίδιος μπαίνει μέσα στο κλουβί. Τα kills μπορεί να είναι πάνω στους δύο junglers και αυτό ακριβώς θα γίνει. Δύο άτομα dead. Και αυτά τα δύο άτομα είναι το smite. Paze χαλάει τα summoners. Όμως το comp της BLG είναι καλό στο να κάνει poke. Από ό,τι φαίνεται δεν είναι καλό στο να κλείνει kills τα οποία τρέχουν μακριά σου. Knight! Τι build είναι αυτό, ρε παιδιά. Καλά το ότι εδώ ο Paze ζει, ενώ τον κάνουν taunt και τον μαζεύουν πίσω με το satchel, δηλαδή το έπαιξαν όσο καλύτερα γίνεται η BLG. Και πάλι σώζεται. Αλλά θέλω να δείτε μόλις τελειώσει το replay το build του Knight. Γι' αυτό φωνάζω. Γιατί το build που έχει ο Knight για το 40 λεπτό του παιχνιδιού είναι απαράδεκτο. Δείτε build. Το ορκίζομαι, ρε φίλε. Αν εγώ φορέσω ένα καπέλο και πάρω έναν αναπτήρα και πετάω φωτιές, θα κάνουμε το ίδιο damage. Με τον Victor. Το κάρουνε πάρα πολύ γρήγορα. Το κάρουνε πάρα πολύ γρήγορα. Ναι, αυτή η βόμβα μπορεί να κόψει λαιμούς, αλλά πάλι δεν μπορεί να πάρει το objective. Η βόμβα έκοψε όντως. Ο On περιμένει στη γωνία. Θέλει τόσο πολύ να μπει, αλλά ο Faker τους την έχει στημένη. Ένα καλό ulti. Πιάνει τον On. Τον έχουν αφήσει low και μετά μπαίνει μέσα στο Bing για να φάει τον Doran, αλλά δεν μπορεί να φάει τον Doran. Το damage δεν υπάρχει με τίποτα εκεί. Double για τον Faker. Το hook θα γίνει flash και μετά ο Shun πεθαίνει. Ο Χριστός! Αυτή η σφαίρα μπορεί να ταΐσει οικογένειες και αυτή η BLG δεν μπορεί να παίξει άλλο το game. Μόνο ο Viper μπορεί να τρέξει μακριά, αλλά ο Paze πυροβολεί και σκοτώνει. 1-0 το score. Λογικά, έτσι. Λογικά 1-0 το score. Τι σκάει ο Jhin for real, πήρε και Bloodthirster. Αλλά εδώ ο Bin τσόκαρε κι αυτός. Ο Doran τον κοίταξε στα μάτια και του είπε δεν μπορείς. Τόση ώρα λέμε ότι το combo των BLG πώς δουλεύει. Να τρέξει πάνω σου η T1. Και τι κάνεις εσύ σαν BLG? Τρέχεις εσύ πάνω τους. Δεν μπορείς να παίξεις έτσι. Η T1 είναι αυτή που είναι χαρούμενη με το αποτέλεσμα του fight. Και η T1 είναι αυτή που μπορεί να φύγει με το game στο τέλος της ημέρας. GG, well played.
Αλλά 4 τέτοια. Αλλά 4 τέτοια. Αυτό θέλουμε. Και μπανάρουν και Λισάνδρα. I mean, the Ziggs and the Mel are the most common mages to get played with the Camille, but Λαγοκέφαλε W. these guys are cooking. Στα αγγλικά τους λαγοκέφαλους τους λένε rabbit heads. I've also been spying on a lot of the MSI Pro solo queues, and some have been playing Xerath. Personally, I'm not a fan of that. Ωραία, εδώ θα ήθελα να δω τον jungler, του Shun. They're far better at executing, so Shun εδώ... let's see what the cook will be. Θα μπορούσε Shun να πάει tank jungler ή απλά θέλει να βγάλει το Zinzao να τελειώνει. Γιατί νιώθω πως αν πάρει bruiser θα φάει πολύ πίεση. Και με αυτό νιώθω πως θα φάει πίεση. Παίζει εναντίον Lee Sin Camille. Πρέπει να σκεφτεί ότι ή θα μείνει πίσω και θα είναι ok με αυτό, ή θα βγάλει αυτός πίεση πίσω. Οπότε... δεν ξέρω, εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει ο skills εναντίον Lee Sin. Τι πει για Doran ότι παίζει άσχημα, ότι δεν περίμενε να παίζει τόσο άσχημα. Λέγονται D-heads. Λοκαρέτο, παίζει! Είναι σαν να βάζεις δεινόσαυρο σε κοτέτσι. Ναι, και ο δεινόσαυρος κότα είναι, οπότε είναι λογικό να είναι στο κοτέτσι. Ή πρακτικά οι κότες είναι δεινόσαυροι. Αλλά γιατί έχουν πικάρει T1. Ποιο μιλή κόμπ μπορούν να πάρουνε. Έχουν πάρει 4 μιλής. Και η Kaiser είναι πολύ σωστά. Τώρα θα πρέπει να βάζεις ένα mid που είναι καλό versus short range. Οκ. Είναι Ιταλίγια. I don't know αν είναι Ιταλίγια. Αλλά ό,τι είναι καλό versus short range μπορείς να σπάσεις το comp τους. Έχουν super dive, ρε. Οι T1 έχουν το καλύτερο dive που έχω δει στη ζωή μου. Δηλαδή, δεν γίνεται να πάρεις πιο dive. Αυτό, βλέπετε, αυτό είναι clean. Αυτό είναι no joke, είναι clean. Βλέπετε γιατί μου αρέσουν αυτές οι ομάδες. Γιατί εδώ διαβάζουν το draft. Οκ, σου λέει τι είναι καλό versus 5 μιλίδε. Τι είναι καλό versus dive comps. Και το Vex θα μπορούσε, απλά το Vex versus Galio νομίζω είναι κακό lane. Γιατί ο Galio θα ταγκάρει πάρα πολύ εύκολα. Στο teamfight αντίον Camille, Kai'Sa, Lee Sin θα βάζει value. Αλλά αυτό τώρα τι γίνεται, σε προκαλεί να πας πάνω του. Στα 3 αντικείμενα ρωτάς, μπορώ να σκοτώσω τον Swain. Γιατί αν δεν μπορώ να σκοτώσω τον Swain, δεν μπορώ να πηδήξω στον Swain. Πάμε, predictions. Could excel in all this short-range T1 champions. I'm having a quick look over the top regions for this spring. Swain has only been played once in the mid lane as far as I can tell. APA. Απλά πολλές ομάδες, ενώ θα έβλεπαν αυτό το comp, θα παίρνανε ένα κανονικό mid lane. Ενώ εδώ έγινε κατευθείαν adjust. Φοβήθηκε ο υπότης. Σας έχω πει την ιστορία για το όνομα του Knight, έτσι. Το πώς ο Knight έβαλε το όνομά του. Ότι ήθελε να βάλει Knight, όπως λέμε βράδυ, αλλά επειδή ήταν πιασμένο, απλά έβαλε ένα κάπα μπροστά από το όνομά του. Χωρίς να ξέρει τι σημαίνει η λέξη Knight, υπότης. Δεν το ήξερε. Απλά έτυχε. Τώρα εγώ τι να πω. When trying to deal with the combination of the guaranteed Camille ult and Galio ult. So we'll see if PLG can even it up in this series, or if T1 are going to continue their momentum as the crowd is going crazy. Αν χάσει G2 από τη Χλέ θα παίξετε με τη One Team BLG. Ναι. Είναι λίγο. Κινέζοι και Κορεάτες τι ονόματα έχουν. Ο άλλος λέγεται On. Faker towards the razor beaks of Shun means that he will be spotted as well. So both junglers on vision, on taking the wise route towards the bottom lane. There was an ambush waiting for him in Tribush. Φαίνεται το draft για late. Late, δεν ξέρω πώς πεθαίνει ο Swain. Είμαι της άποψης ότι αν ο Swain παίξει εναντίον Galio, Lee Sin και Ambessa 3v1 στο late, τους τανκάρει. Και μετά έχεις μια ολόκληρη ομάδα να παίξει με άλλους δύο.
T1, so they're going to have the information. Opposite starts for the jungles, and Owner will be ending up towards the bottom. Ποιος θα φτάσει την Κάισα? Μα δεν χρειάζεται να τη φάει. Η Κάισα θα έρθει πάνω σου. Dive comp παίζουνε. Oh, wow. Παίζουνε super dive comp. Η Κάισα θα πατάει συνέχεια όλη την πάνω σου με αυτό το combo. Played into Faker's Galio and won, according to what I have on the graph. Κοίτα, σε αυτό το matchup ο Doran πρέπει να χάσει lane. Αν ο Doran βγει even στο lane σε αυτό το matchup, είναι τρελό. Παιδιά, θα σηκωθώ όρθιος. Για θα σηκωθώ όρθιος, χίλια συγγνώμη, δεν μπορώ να είμαι καθιστός για αυτό το series. Δεν μου πάει η καρδιά να είμαι καθιστός. Ελπίζω να το καταλαβαίνετε αυτό. Πρέπει να σηκωθώ. Είναι το μόνο δίκιο. Καλημέρα, Παρού. Μην κάνει μερικές βούρες. Ο Knight χτυπάει το mid όσο καλύτερα γίνεται. Είναι πολύ ενοχλητικό ρε φίλε το Swain. Έχει πολύ μικρά cooldowns. Το Q του συγκεκριμένα έχει πολύ μικρό cooldown. Οπότε νιώθεις πως δεν έχει wave clear, νιώθεις πως δεν μπορεί να τρεϊντάρει. Και σου κάνει auto Q, δείτε εδώ, auto Q. Δεν έκανα το Q. Καλημέρα σε όλα τα καλά παιδιά, σε αυτήν την υπέροχη σειρά. Χαίρομαι που είστε εδώ, που έχετε ξυπνήσει και γι' αυτό θέλω 5 games, γιατί σιγά σιγά ο κόσμος ξυπνάει. Και πρέπει να απολαύσει πολλά games. Η Καμίλα είναι top, ο Bean γνωρίζει. Αλλά επειδή ο σκύλος είναι κοντά, δεν χρειάζεται να παίξει πάρα πολύ πίσω. Αν η Καμίλ πάει και κάνει overextend, μπορεί να το πληρώσει η ίδια. Ανεβαίνει πάνω, βρίσκει τον Κέρια. Εδώ θα του παίρνει και το wardάκι, ρε φίλε. Απλά επειδή δεν ξέρουν ακριβώς που είναι ο Λισίν, φοβούνται ότι ο Λισίν αυτή τη στιγμή καλύπτει. Ο Κέρια θα το παίξει αυτό. Δείτε, ο Κέρια τι κάνει εδώ? Τραβάει τον Shun στο top ξανά και ξανά. Αυτό σκοτώνει το tempo του Shun. Γιατί ενώ αυτός κάθεται στο map και προσπαθεί να καθαρίσει ένα wardάκι, ο Λισίν συνεχίζει και κάνει clear. Οπότε ο Λισίν τώρα τι κάνει? Βλέπετε ότι επειδή είναι αφήρη φοβάται ότι θα φάει invade. Δεν πηγαίνει recall και ο Λισίν έχει παραπάνω CS, έχει item και κατευθύνεται προς το top που πια δεν μπορεί να καλύψει την αφήρη. Η Ναφήρη τώρα το play που έχει ποιο είναι? Να κάνει clear και ή να πάει dive bot ή να κάνει recall και να πάει top side. Dive bot δεν μπορεί να πάει γιατί η Καμίλ το καλύπτει πάλι. Οπότε κάνει πιο αργό clear από το Λισίν. Είναι μερικές απλές κινήσεις να έχεις μείνει πίσω στο bot. Το ήξερες αυτό από την αρχή, αλλά δεν έχεις μείνει πάρα πολύ πίσω. Μόλις πιάσεις τα CS είναι μια χαρά. Και τώρα τι γίνεται? Πάρε τον Owner top lane. Ο jungle σου που είναι εκτός tempo, δεν μπορεί να καλύψει. Οπότε αυτό. Φλασάρει ο Bean, δεν το περίμενα. Νιώθω πως είναι dead 100%. Πάρει και το flash του Doran τουλάχιστον με την επιθετική του κίνηση. Sonic Wave πετυχαίνει. Ο Bean το παλεύει παραλίγο να πάρει κάτι πίσω. Αλλά είναι νεκρός. Και γιατί είναι νεκρός? Γιατί ψέταρε το play ο Κέρια. Αλλά Doran, αυτό που κάνεις είναι λίγο κότα. Okay. Είναι λίγο κότα. Έχεις φέρει τους φίλους σου πάνω, ρε φίλε, παίζουμε 2v1 στο το. Παιδιά, πρέπει να θυμηθούμε ότι ο Swain κάθε φορά που πετυχαίνει ε, κάθε φορά που πετυχαίνει W, παίρνει HP πίσω. Παίρνει HP, όχι πίσω. Μεγαλώνει το HP bar του. Και αυτό είναι που κάνει τον Swain αρκετά tanky στο late game. Βλέπουμε ότι έχει 4 stacks. Μόλις 4. 4 είναι λίγα. Κάτι τέτοια έκανε και ο Go του Mosentu. Ο Swain είναι επικίνδυνος να φτάσει, ρε φίλε, 20 stacks στο passive. Νιώθεις πως έχει λίγο παραπάνω HP από ό,τι πρέπει. Αλλά και ο Faker δεν του δίνει τα stacks. Καλό είναι και αυτό που πολύ. Παιδιά, ακούστε τι γίνεται χθες. Θέλω να σας πω μια ιστορία τώρα που γίνεται κάτι στο early game. Χθες, στο τελευταίο game που παίχτηκε με τους Top Esports G2, οι Top Esports έκαναν ένα swap των Pantheon και των Maokai που είχαν μετά το 22ο, το οποίο δεν επιτρέπεται. Η G2 έφερε το referee και ο referee είπε «Μαγκές, σπάμε το lobby, remake το lobby και θα πάρετε όπως τα είχατε πριν το swap». Ωραίο stun. Actually, εκπληκτικό stun. Και τώρα ο Owner εδώ είναι πάρα πολύ low, πεθαίνει. Ανοίγει το ulti ο Swain, διώχνει μακριά τον Faker. Ωραία, γιατί το λέω αυτό όμως, γιατί το λέω αυτό? Γιατί η Riot τους είπε όχι, το swap σας δεν ισχύει, θα παίξετε κανονικά. Αλλά την προηγούμενη μέρα, η Team Φάντασμα στο HLL
κάνανε ακριβώς το ίδιο. Είχαν Σένα Σέραφιν bot lane και μετά το 20ο δευτερόλεπτο σουάπαραν τη Σένα και τη Σέραφιν και τους άλλαξαν ρόλους. Οκ, αλλά το lobby δεν ξαναφτιάχτηκε, οι τυποί παίξαν το game και κέρδισαν. Οπότε ο Σέντου είναι cheater. Viper δεν είναι κανείς εκεί, by the way. Απλά λέω. Ο Bait, το Sun έχει ulti. Κάνεις flash ulti εδώ πέρα, ναι ή όχι? Μέσα, στο tower. Ω, τον μάζεψε μαζί του και θα πάρει το kill. Ο Sun το έπαιξε μηχανικά το play. Πήρε τον Κέρια βόλτα, γιατί όταν ο Κέρια κάνει ε πάνω στο Sun, το ε του είναι μεγαλύτερο range, λόγω του αντιπάλου. Οπότε φλασάροντας τον φέρνεις πολύ πιο κοντά σου. Anyway, όταν έρθει ο Σέντο θα τον κρίνουμε. Ωραία place. Αλλά ο Knight παραμένει σε 6 stacks στο passive μόλις. Ο Κέρια δεν παίζει καλά σήμερα. Κοίτα, δεν έχουμε συνηθίσει τον Κέρια να παίζει με περίεργα supports. Είναι περίεργο support. Όπου φαίνεται μία αντίθεση. Έχει συνηθίσει ο Κέρια να αγκαπάρει τους πάντες και τώρα που παίζει εναντίον άνθρωπο, σχετικά. Εδώ το play είναι καλό, είναι έξυπνο. Αλλά ο Sun απαντάει καλά. Βλέπετε, πάντα χαμογελαστός. Ο Sun δεν έχει ulti, όπως και ο Bean δεν έχει ulti. Αλλά το Swain σου έχει ulti, είναι full HP και κουβαλάει και ένα ζωνάρι μαζί του. Το Smite θα πάει στον Owner όπως πάντα, παιδιά. Αυτό το παιδί δεν χάνει Smites, είναι επαγγελματίας. Οπότε σου λέει θα σου κάνω deny τώρα το ένα Void. Δεν μπορείς να πάρεις 3 για να πάρεις και το Minion. Έχω πάρει ήδη το Δράκο. Άρα σαν T1 είμαι σε καλό σημείο από άποψη objectives. Αυτό είναι 2 stack για το passive του Swain. Εγώ ξέρω ότι πάρα πολλά AD carries παραπονιούνται για τον bot ότι παίζονται μάγοι. Εγώ βλέπω στο mid ότι ο ένας mid laner έχει ένα ζωνάρι και ο άλλος mid laner θα πάει magic resist. Αυτά είναι builds. Doran, μεγάλος παίκτης. Μπορεί να βιάστηκα να μιλήσω. Πρέπει να κάνει buffer το stun με το ulti του. Είναι ο μόνος τρόπος να μην κάνει flash. Αν και... ο Bean δεν έχει flash, τι λέω ρε. Ναι, ο Bean... Runes. Παίζει με το rune για τα summoners. Public, executed. Slice, dice, μπαίνει μέσα στο tower. Το flash του μόλις είχε βγει. Το παίζουν όμορφα και οι δύο το planers. Παιδιά, ο Doran παίζει με το rune όπου μειώνει τα summoners cooldowns. Άρα έχει πιο γρήγορα το flash από τον αντίπαλό του και σε αυτή την περίπτωση τον έσωσε. Αν δεν είχε αυτό το rune, ο Bean θα είχε πάρει το kill. Δεν μπορούν. Η Camille είναι level 5. Αν η Camille μπει άσχημα μέσα θα πεθάνει. Η Camille πέθανε. Και μετά και το slow πετυχαίνει εδώ πέρα. Ο Swain θα πάρει 3 stacks. 2. 4. Κάτσε, ο Swain παίρνει stack όταν πεθαίνει και ο αντίπαλος, παιδιά. Γιατί πήρε 4 stacks με ένα W. Ωραία, οπότε το Bean απαντάει. Παίρνει το kill στον Κέρια, όπου ο Κέρια ξέρει ότι πεθαίνει. Αλλά σου λέει θα δώσω gold ή και λιγότερο και δεν είμαι και τόσο relevant. Θα ήταν προβληματικό αν πέθαναν 2 άτομα. Ιστορία παίζει με Dark Seal στο mid. Πήρε και stacks για το Dark Seal. Αλλά 4 stacks με ένα W για αυτό το σημείο στον Swain. Είναι δώρο. Πόσο είναι, 14 δεν είναι το stack. 96. Αντιχείλ ποιος θα βγάλει. Εδώ αν θέλεις αντιχείλ να πάει Αμπέσα. Καμίλ έχει Ignite.
Εδώ φίλε, όποιος και να πάει, είστε μιλείς. Απλά ξέρεις, πάλι dive. Τι τρέλα είναι αυτή στο top lane. Ο άλλος τους κάνει τζίτσεκ όμως, 3v1. Ο Knight ρεβαίνει πάνω. Θα πάρουν μερικά πραγματάκια. Ο Knight έχει βγάλει τη Rylai's. Μόλις ανοίξει η ult είναι permanent slow όσο κινείται. Ο Viper παίζει ξύλο κάτω με το plane. Το stun είναι διπλό. Το grab δεν πετυχαίνει τίποτα. Ο Viper χρησιμοποιεί το exhaust, φλασάρει μέσα από το Viper execution, πετυχαίνει με Q το minion, αλλά ο Doran σκοτώνει τον Viper! Doran, χίλια συγγνώμη για ό,τι είπαμε, φίλε μου, ψωμί και αλάτι. 3v4 στο top lane. Η BLG είναι αυτή που κυνηγάνε ένας για έναν στο bot lane, βέβαια. Με τον Sun να πληρώνεται και να πιέζει πάλι το wave. Καλό το solo kill, αλλά ήταν η προϋπόθεση να κερδίζουν οι άλλοι 4 στο top lane. Οι 4 χάνουνε. Bro, Viper πώς αδειάστηκε έτσι από τον Doran. Doran, θέλω να ξέρεις ότι πάντα πιστεύαμε όλοι μας. Okay, we always believed. And so he's able to answer and push the wave, and there's only one turret plate left on that tower on bottom side. That could be first tower. Τα gold είναι πάλι πάρα πολύ κοντά για όλους. Για άλλη μια φορά στο 12,5 οι διαφορές δεν έχουν ξεφύγει. Ο Shun περιμένει μέσα στο boost, αλλά δεν νομίζω ότι μπορεί να βγάλει κάτι χωρίς να έχει το ulti του. Πάμε να δούμε το play στο bot lane, όπου ο Doran νομίζω το ξεκίνησε, ναι. Πλησιάζει πολύ. Ο Viper χρησιμοποιεί το exhaust, αλλά έχει φάει ήδη όλα τα cooldowns. Οπότε το damage που ρίχνει μόνο από μια φάπα. Καλό το flash, αλλά στην συνέχεια ο Doran χρησιμοποιεί το Q μαζί με flash ώστε να κάνει το damage χωρίς ο Viper να μπορεί να απαντήσει. Και ο Shun κατεβαίνει κάτω, ο σκύλος γαυγίζει, δαγκώνει. Αυτός εδώ όμως, παιδιά, αυτός εδώ δεν έχει μείνει πίσω. Αυτός εδώ συνεχίζει και παίζει τον game ανενόχλητος. Αν ήμουνα η T1 θα τον φοβόμουν λίγο. Ουλτάκι από τον On. Αλλά ο Κέρια λέει: εγώ έφτιαξα αυτό το ult, δεν ξέρω τι προσπαθείς να κάνεις. Ο Τσόβι φίλοι μου είναι διακοπές στις Μπαχάμες με 3 γυναίκες στην αγκαλιά του, βλέπει τα games από το σπίτι και λέει: χαχα, έχω ήδη 2 τέτοια, δεν χρειάζομαι άλλο. Καταλαβες? Θα γυρίσει να σηκώσει το EWC, μην αγχώνεσαι. Φόρεσε τώρα μπλουζα Genji. T1 vs LPL 79-38. Είναι ψιλοκρέγιο αυτό. Μόνο με το T1 skin παίζει. Το λέγεται σεβασμός. Εδώ είναι η χρονιά το Genji. In international tournaments. Ισχύει. LPL fans, you know, they refer to Faker as the tallest mountain, the longest river, always putting a stop to. Δεν ξέρω πώς μου φαίνεται αυτό το game. Πω, παιδιά, τώρα ο Swain πήγε και αναβαθμισμένες μπότες armor. Ο μόνος που κάνει magic damage είναι ο Γκάλιο και η Κάισα μπορεί και αυτή να κάνει magic damage, αλλά το damage είναι on hit. Και αυτές οι μπότες μειώνουν τον hit. Εδώ, μόλις βγάλει δεύτερο item, μπορεί να πάει full tanky build αν θέλει. Όπον, πιάνεται, λοκάρεται. Ωραίο το stun του, δίνει λίγο παραπάνω χώρο. Θα φλασάρει τον τοίχο και ο Pace δεν θέλει να πάει τόσο βαθιά. Έχει λίγο τιμωρία εκεί. Δεν ξέρω, μπορεί να κάνω λάθος για τον Swain. Μπορεί να κάνω λάθος. Μπορεί να μην πεθαίνει, αλλά να μην κάνει και damage. Δεν είμαι σίγουρος. Πόσα χρόνια είχε η T1 να κερδίσει Genji στο LCK. Νομίζω ότι κέρδισε και πέρσι. Είχε να την κερδίσει το 2024. Ήταν 11-0 σε σειρές. Θα σηκώσει και το ENC ο Τσόβι. Δεν τον έβαλαν στο roster γιατί δεν ήθελε να παίξει ο Τσόβι στο ENC. Και αυτό ισχύει. Πέσει 2-0 με 2 τρομερά games του Smash, τον καπάνω τον Ruler.
Ισχύει. Ισχύει. Ήταν εκείνο το στήσιο, όπως πάνω σας έπαιζε Ezreal. Άρα τι one, αν κάτι κάνει σωστά, είναι ότι βγάζει συνέχεια τα καλύτερα AD carry. Εδώ ο carry έχει θέμα. Ο carry αν φάει stun και προλάβει ο Shun να κάνει ult είναι νεκρός. Όπου αυτό είναι πολύ αυταρχικό το play από τον Bean. Όπου παίρνει το flash του Keria και τον στέλνει μακριά. Αλλά χάνει το δικό του flash. True shot Baraz δεν μπορεί να πετύχει για να πάρει το kill. Αλλά ανταλλάζουν flash για flash το support με το top lane. Αλλά αυτό το top lane είναι πεινασμένο να πάρει kills, παιδιά. Ο Bean δεν έχει παίξει για να στον πάρει τον Doran. Προσπαθεί, αλλά δεν μπορεί. 140 gold lead σε αυτό το matchup. It's fine. It's fine, δίνουμε τα χέρια. Είμαστε okay. Στον bot pace προηγείται. Η ολοκλήρωση του Cal είναι και η διαφορά στον gold που τον βοηθάει πάρα πολύ. Βέβαια ο Ezreal έχει TR. Πολλές φορές ξεχνάμε ότι ο Ezreal επειδή παίζει TR, όταν στακάρει όλο το item του, είναι πάρα πολύ καλά από άποψη gold efficiency. Και το στακαρισμένο mana immune είναι από τα πιο δυνατά items από άποψη τι σου δίνει και πόσο gold έχεις πληρώσει. Έχει 2 items, ο Swain έχει βγάλει μάσκα, αλλά ακόμα δεν έχει πάρα πολλά items. Ο On πετάει τις ultimate στο πάτωμα γιατί μπορεί, ο Keria κάνει sidesteps ό,τι βρει μπροστά του και ο Swain έχει μείνει στα 17 stacks στο passive. Και όρθιος, πρώην είμαι όρθιος από το πρώτο game. Ο οποίος παίζει 2 βένα και 3 βένα πώς να κερδίσει δικαιολογίες. Αν είσαι ο μπαμπάς του άλλου, τον κερδίζεις και 3 βένα. 4-3 το σκορ. Αργό. Πού θα πάτε φέτος διακοπές, μάγκες? Summoner's Rift. Παιδιά, θα ψινόμουν πάρα πολύ να πάω στο Παρίσι για να δω και το eSports World Cup. Αλλά αυτό ήθελα να κανονιστεί, ρε φίλε, πριν ένα μήνα αν γινότανε. Μαλακία. Γιατί τώρα που δεν γίνεται στους Άραβες και γίνεται στην Ευρώπη, είναι καλή ευκαιρία. Το επόμενο objective είναι σε 3,5 λεπτά. Ο Baron βγαίνει σε 1,5. Ο Knight ανοίγει το ultimate, θέλει να πάρει τον Doran μαζί του στον τάφο. Ενεργοποιεί το ulti μία φορά. Τα slows πετυχαίνουν ξανά και ξανά. Το damage που κάνει είναι μηδενικό. Αλλά η Ναφίρα ανεβαίνει πάνω. Κάνουν cancel το tower. Και το tower τώρα που είναι cancelled δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Οκ, πετάει μία φάπα και βλέπετε τώρα τι κάνει ο Knight. Ο Knight λέει: σε σκοτώνω αργά και βασανιστικά. Αλλά όταν έρθουν οι φίλοι μου, αυτοί σε τελειώνουν. Εσύ δεν μπορείς να με σκοτώσεις. Οπότε ή θα παίξεις φάπες μαζί μου όπου χάνεις, ή θα τρέξεις όπου πάλι χάνεις. Εκείνη η Κορέα προβλέπει να κερδίσει το eSports World Cup. Θα λέγα Κορέα. Νιώθω πως η Κορέα είναι πιο δυνατή. Αλλά όχι ότι η Κίνα πάει πίσω, απλά στην Κίνα παίζει την κύριο Τζάκιλοβ. Και ο Τζάκιλοβ είδαμε ότι το επίπεδο του είναι καλό. Δεν είναι στο επίπεδο των Κορεατών Αιγικέρης. Λέω Knight, Bean, On. Πολύ ωραίο τρίο. Άφησαν τον Shun που πιστεύω ότι είναι misplay. Το Official Riot Tour, όχι. Το Official Riot Tours είναι MSI First Stand παγκόσμιο. Τζάκιλοβ έχει World Title, σταμάτα να τον πες πόσα έχει. Τι σημασία αν έχει World Title? Και ο XP και έχει World τίτλο. Να βάλω τον XP και να παίξει θέση του Caps τότε. Πού κολλάει το ένα με το άλλο? There's so much anticipation, but we've been anticipating for 20 minutes. We haven't seen the wombo combo yet. And so we're just getting to that position. Τώρα είναι greedy play αυτό, γιατί ο Swain δεν κάνει teleport. Ο Swain αργεί πάρα πολύ το teleport και αφήνει τον Bean μόνο του. Ο Bean καητάρει, βγαίνει από το ulti του Bard. Μιλάνε μεταξύ τους οι BLG. Oh my god, ο Knight! Δείτε τώρα εδώ, μαλάκα το κτίνος. Το κτίνος βέβαια περπατάει αμυντικά. Μπαίνει μέσα η Ναφίρη προσπαθώντας να πάρει το reset. Δεν το παίρνει ακόμα. Φέρνει 3 άτομα πίσω στον Knight. Ο Swain σμερφάρει. Ο Χριστός και η Παναγία Knight. Ο Χριστός και η Παναγία Swain είναι full HP! Insane pick.
Κλατσαριστό πήκα από τον draft, παιδιά. Δεν μπορώ να το κάνουν τίποτα. Δεν μπορώ να το κάνουν τίποτα. Δεν μπορώ να το κάνουν τίποτα. Δηλαδή, τρόλαραν την αρχή του fight επειδή ο Bean δεν έπαιξε μέσα στο ulti του Bard και πέθανε. Και μετά σκάει ο Swain στο bot, ανοίγει το ulti και τους τραβάει, τους μαζεύει, τους κάνει perma slow, τους τραβάει πάλι. Όλο αυτό με την ομάδα του να βαράει από πίσω. 5 kills έχει να φύγει. Θα δούμε πάλι εδώ στο replay ότι όλα ξεκινάνε πάνω στον Bean. Και εδώ περιμένω ότι ο On με τον Shun θα προσπαθήσουν να παίξουν λίγο πιο κοντά, αλλά φεύγουν πολύ μακριά. Και ενεργοποιώντας το ulti εδώ, ο Bard δεν κάνει τίποτα. Και λέει ο Knight το παίζω, πιάνει 2, τους μαζεύει πίσω, κάνει πάρα πολύ damage. Και εδώ παίζει λίγο αμυντικά γύρω από το ulti του Γκάλιο. Το play όμως γίνεται εδώ, όπου μπαίνει μέσα με το flash, συνεχίζει να κάνει slow τους πάντες και μαζεύει 3. Ο Pace. Σαν down ένας. Έχει πάλι Q σε λίγο. Δεν μπορεί να ξεφύγει. Αλλά ο Pace εδώ νομίζω πως είναι η φάση μάγειας. Πρέπει κάτι να κάνω. Δεν μπορώ να... Πρέπει κάτι να κάνω. Πρέπει να πάρουμε kills. Πρέπει να βγάλω 3 items γιατί παίζω Kai'Sa. Οπότε μπαίνει μέσα μόνος του. Ξοδεύει το cleanse. Θα πάρει τον Viper. Τώρα ο Swain έχει 10 stacks στο ring, πηγαίνει για Zonias. Η Ναφίρ φτάνει 3 αντικείμενα. Δεν πάει να τη heal. Πίστευα ότι λογικά δεν το χρειάζονται ακόμα. Ότι δεν θα σκάσει το φάκι γιατί παίζουν αργά, αλλά πρέπει να βγάλουν τη heal. Ωραίος. Το έπαιξε πάρα πολύ ωραία. Δεν μπορείς να ξεφύγεις μετά. Αλλά ομολογουμένως ήταν πάρα πολύ ωραίο play. Ulti Bard. Αυτή τη φορά πιάνει. Αλλά ο Bean είναι πάλι μόνος του. Τους έχουν παίξει με το Mao. Πέλα πίσω παιδάκι. Ωραία 81. Ωραία 81. Αποφεύγουν τον Swain. Δημιουργούν στα άλλα lanes όσο παραπάνω μπορούν. Και πάλι μπορούν να πάνε Baron. Βέβαια ο Knight και ο Shun είναι ζωντανοί. Δείτε το τώρα στο 23ο λεπτό, δείτε τι play δημιουργούν. Και με αυτό το play κατευθείαν πηγαίνουν Baron, δεν το σκέφτονται καν. Λένε ότι το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να φορσάρουμε. Ο Shun είναι μόνος του. Τον πιάνουνε. Ενεργοποιεί τον W, φλασάρει μακριά ο Swain, ανοίγει το ulti. Για να δούμε τι μπορεί να κάνει ο Swain. Πιάνει τον Pace, ο Pace δεν έχει summoners. Ο Knight συνεχίζει να περπατάει ευθεία, το Liandris θα πάρει το kill. Ο Shun καθυστέρησε αρκετά, πήρε πολλά cooldowns πάνω του. Αλλά ο Knight είναι παντοδύναμος, παιδιά. Αυτό για μένα είναι καλά νέα! Γιατί θα πάει 1-1, το stream θα έχει content! Εγώ το έχω πει, αν είσαι πραγματικός T1 fan, θέλεις μόνο 5 games. Αν λες 3-0 είσαι ψεύτικος T1 fan. I mean, if he steals this, Viper's gonna jump no way. on there as well. True Shot Barrage comes out, vision from On, Cosmic Binding lands the stun, Baron down to 5. Honor δεν μπορεί να μπει μέσα στο pit. More interested in keeping Ο Viper μπαίνει μέσα στο portal, τον κλωτσάνε πίσω, ξαναμπαίνει στο portal. Ωραίος και On, έχει πετύχει μερικά πάρα πολύ καλά stance, έτσι κλατσαριστά. Για να βοηθήσει την ομάδα του να παίξει το fight. Είναι ωραίος με τα Qs. The BLG decide they don't want to go any further. Beautiful snowball here from BLG, answering these plays from T1, because again, it was Viper τα T1 παιδιά για making troll. decisions. They picked Για up το Bin, content. they went for Bin, they killed Bin, and yet on that Baron Guys, θα πάει Star, static shift punished τρίτο. them so heavily that Huh. they're the ones with the Δεν ξέρω αν το έχω δει reward. τρίτο, A να σας πω την BLG αλήθεια. Baron and a BLG Dragon. Δεύτερος Δράκος στην BLG. See how much they can do. Ο Knight λογικά έχει πολύ gold να ξοδέψει και αυτός μόλις πάει back, θα πάρει ένα needlessly. Και όλα κλασικά ξεκινάνε πάνω στον Bean. Λες και ο Bean τους έβρι. Oh wait, τους έβρισε όντως. Και γι' αυτό πηγαίνουν πάνω για να σκοτώσουν. Επόμενος στόχος είναι ο On, όπου θα κλειστεί μέσα στο ultimatum. Και μετά στο 5v3 πάρουν να παίξουν Baron. Αλλά μπράβο και στον Shun. Ο Shun έχει ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Δείτε εδώ πόσα cooldowns. Εδώ, αυτό που περπατάει ευθεία. Και τους λέει πρέπει να παίξετε πάνω μου γιατί έχω smite. Και παίζουν πάνω του. Φλασάρουνε, δεν ξέρω τι κάνουνε για να τον σκοτώσουν. Και αυτός μετά μπορεί να ξεφύγει. Knight πόσο stacks το passive, ρε? 30. Ψεύτικοι fans. 38 stacks το passive, είναι tanky. Wait, πήρε stacks ο Swain! Και τώρα ο Doran πουσάρει bot για να πάρει plates. Δεν θα πάνε καν να κάνουν άμυνα στο... Hello. Hello, T1. Θα λήξουν το game. Πρέπει να γυρίσουμε πίσω.
Αλλά δεν πήρανε καν το mid tower. Εκεί θέλω να καταλήξω. Το mid tower έζησε. Κάντο honor. Ο Doran είναι bot, δεν είναι bot, δεν έχω καταλάβει. Γιατί ψαρεύει εκεί πέρα λίγο, παίζει με τα waves, παίρνει κάποια plates. Αλλά τώρα γυρνάει πίσω και θα κάνουν το κανονικό defend. Το Viper είναι low σε mana, αρκετό mana βέβαια για να παίξει το fight. Το Tower στο mid χάνει το μισό του HP. Απειλούν, δεν πετυχαίνουν το ε του Knight. Ενώ ο Honor προσπάθησε να ψαρέψει cooldowns από το Knight, φαντάζομαι. Το θέλει να τον κάνει κάποιο περίεργο kick. Αλλά συμφέρει. Αν κάνεις kick το Knight μέσα στην ομάδα σου και ανοίξει ulti και μετά πατήσεις ζώνιας, ο Θεός θα σε βοηθήσει. Αυτό, ο μόνος τρόπος είναι να καητάρεις το ulti του Swain. Δεν υπάρχει άλλο play αν είσαι T1. Το πρόβλημα είναι ότι εδώ οι T1 έχουν θέμα γιατί και να θέλουν να κάνουν το Draco Open μέσα όμως. Ο σκύλος αποφεύγει το kick. Πιάνουν τον Faker που δέχεται slow και μετά κατασάρει μακριά. Η ultimate του Barton λοκάρει. Ο Faker δεν έχει flash και rocket belt. Οπότε πεθαίνει εδώ από τον Knight. Το Knight είναι goat-like. Αλλά τουλάχιστον ο Paze καθαρίζει το wave στο mid που σημαίνει ότι δεν μπορούν να φάνε siege πάλι στο mid για να χάσουν το tower. But they've got top inhibitor down, super minions applying the pressure already. Huge gold lead. Feeling so Wait. Ο Knight το Malignance πότε το έβγαλε? Τώρα. Πόσο gold έχει? Κάτσε, πριν πήγε πίσω. Πήρε ένα blasting wand και stacks. Και τώρα πήγε πίσω και έβγαλε ολόκληρο το Malignance. Πάρα πολύ fair. 42 stacks. 42 stacks πρέπει να είναι κοντά στα 500. Πολλά λέω. 450 XP. Όχι μαλακίες λέω, κοντά στα 500 XP είναι. Ο Shun bot θα ολοκληρώσει. Ποια bot θα πήγαινες εδώ? Η Armor bot δεν του βγάζει κάτι. CC αντίπαλοι έχουν πρακτικά 2 CC τα οποία θες να παίξεις γύρω, οπότε βασίζεσαι στο W. Cooldown μπορείς να πάρεις και από τα items. Έχω πει ότι πολλά τσάμες όπως και ο Nock δεν χρειάζεται να ολοκληρώνεις bot. Οπα. Shun takes him out as well. BLG decisive on the top side of the map. They have super minions on their way. Doran having to recall from the bot lane to try and join up with the only two remaining of his team. Bin is pushing through mid. BLG distracting. Τους πουσάρουν τώρα στο mid, αυτό το tower δεν νομίζω να αντέξει πολύ. Για λίγοι. Εδώ ο Swain απλά μπορεί να κάνει ulti και να μπει μέσα για να παίξει το fight. Ο Doran φέρνει να είναι ο πρώτος στόχος και ο Knight τώρα γίνεται δαίμονας. Πηγαίνει πάνω σε όλους. Θα προσπαθήσουν να τον σκοτώσουν με κάποιο τρόπο γιατί βλέπετε το damage που δέχεται δεν είναι και πάρα πολύ. Τους ρουφάει, χιλάρει, σκοτώνει. Είναι το ace. Και με τον Kieran ο μόνος που είναι ζωντανός δεν μπορεί να κάνει κάτι. GG, well played. 1-1 το score. Κυρίες και κύριοι, έχουμε series. Nice! Μου είχε λείψει να βλέπω series που δεν είναι 3-0, το καταλαβαίνετε αυτό. Είναι το ένα πράγμα το οποίο πρέπει να γίνεται στο MSI. Να βλέπουμε σειρές που δεν είναι 3-0. Φυσικά θα πάρω και τη Ρενάτα. Δεν ξέρω γιατί, κάτι νιώθω πως με προβληματίζει. Μαλώνω τη Λούλου αυτή. Οπότε πηγαίνουν με αυτό το είδος του disengage. Απλά βλέπω Jax, βλέπω Κιγιάννα. Αν θέλω να πάρω και καλό support engage για τον On, πρέπει να σκεφτώ αν η Ρενάτα μπορεί να μείνει open. Τώρα να πάρεις Zeri Blind. Θα ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα προσέγγιση στο παιχνίδι. Γι' αυτό κάνει over τη Σένα. Ο Ζαχέν παίρνει πάρα πολύ δύναμη από εδώ, αλλά αν παίξει Σένα. Ο Nautilus είναι down. Sen είναι down. Seraphine είναι down. Λέτε ο Kieran να βγάλει το OG Tam Kench του. Είναι πραγματικά OG. I mean, I always like how funny it is when you play like the Scion with it or something. You can do like the shout combo, but don't think that's super likely. We'll see what angle they decide to go with. Vel'Koz. What in the? Let's go! Okay, so we are still cooking. Ali, let's go. We wanted more. We wanted more major bottom lane. I meant we saw some of them. Ο Viper παίζει Vel'Koz. Super long range damage. Let's see if he can Ο Viper. early on before the Senna can get extra range from the souls in lane here.
Viper. Oh my goodness. What? Viper was always a player too that had such a wide and diverse champion pool. Αυτό είναι τρέλα. Αυτό είναι τρέλα, δεν είναι καν αστείο, είναι τρέλα. Μετά παίρνουν τον Αλή, άλλοι παίρνουν σε ένα Λεώνα, αρκετά τάγκη. You have a lot of CC from the side of T1 and then you have a lot of damage and CC alongside it from the side. Βάλτε predictions, παιδιά. Βάλτε predictions γιατί ο άλλος τη βλέπει αζάπ στο bot lane. Και λοκάρει Βελκός. Μου φαίνεται περίεργο. Δεν έχω συνηθίσει τον Viper να παίζει τέτοια picks. Τώρα να παίζει έτσι καθαρό, περίεργο κιόλας μάγο έτσι. Δεν είναι εύκολος ο Βελκός για να το μάθει σε λίγα games. Θέλει να κάτσει να διαβάσεις. Αλλά ο Viper φαίνεται έτοιμος. Δεν φαίνεται ο καλύτερος παίκτης της ομάδας σήμερα, αλλά γιατί να μην αλλάξει λίγο τα βλέμματα με αυτό το pick. Και για να Jax από την άλλη στο top side, δηλαδή ο Wukong αλλά και Ζαχέν. Ο Bean παίζει ένα από τα καλύτερα του picks. Είναι το καλύτερο AD στον κόσμο, τι θέλει κάνει. Ναι, ρε φίλε, είναι ο Paige ο καλύτερος, αλλά και ο Viper καλός είναι. Δεν ξέρω αν μπορεί και αυτός να κάνει τι θέλει. Αυτό με προβληματίζει. Ακούστε λίγο, αν δεν πάει το skin που είναι μακαρονάδα, permaban. Okay, permaban. Άγγελε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το sub, boy. Welcome to the jungle. Πρώτος μήνας, πρώτο sub στο καλύτερο game το οποίο θα μπορούσες να κάνεις. Σε ευχαριστούμε. Να απολαύσεις τα emote, το badge. Μόλις πήρες ένα badge, βάλ το δίπλα από το όνομά σου. Γιατί όχι. Nice. Είναι αυτό το σπαγκέτι που κάνεις με το μελάνι. Okay, που βάζεις μελάνι μέσα στο σπαγκέτι για να βγει μαύρο. Δεν ξέρω αν το έχετε δει. Πολύ καλή μαγειρική. But we're having to look at this level 1. They're wrapping around. They're going to find on early. On a court out, Carrier looking for the shield of μελάνι σου πιάσει αυτό. Spect. Waiting around the corner though, Pays with the ghost, and now it's going to be a 3v2 of a BLG, but Shun is having none of it. He just wants to farm his camps. Ο Pays έχει 3 stacks. Όχι, Viper, not him. Buddy! Not him. Finals είναι, όχι, είναι το πρώτο round. Από το main event του MSI, είμαστε ακόμα στο πρώτο round, έχουμε ακόμα δρόμο. Πάρα πολύ. Αλλά μπορεί να είναι πρόβα για τα finals. Ο Shun μπαίνει εδώ γιατί και ο Wukong έχει μπει στο σπίτι του, έτσι, και πρέπει πάντα να μπαίνει στο σπίτι του, αλλά να μπαίνει στο δικό σου. Εμένα μου αρέσει ότι ο Bean πήρε επιτέλους το pick του, οπότε οι δικαιολογίες τελείωσαν για το τι έπαιζε πριν. Παίζεις Jax και μέχρι τώρα ο Doran δεν έχει γίνει ο γιος σου. Είπες ότι παίζει άσχημα, εγώ βλέπω σε ματσάρι. Δεν έχει cooldowns, προσπαθεί να πάρει το level για να τον παλέψει με το επόμενο spell του. Shun είναι στο invade, είναι σε ένα πάρα πολύ βαθύ invade. Και οι δύο jungles έχουν smite, αλλά τώρα αν μιλήσουμε για το ποιος έχει το καλύτερο execute, είναι πάντα ο Shun. Είναι πολύ δύσκολο να το κλέψεις εδώ. Έχει πολύ καλύτερο damage από σένα. But evening out those camps. Nicely done. Again, it's pretty hard to outsmite Kiana. I mean, level 2 though, even definitely possible there, so. Παιδιά, ο Faker έχει 10 δικά του skins και δεν παίζει με κανένα από αυτά. Είναι η χειρότερη διαφήμιση για τα skins του. Η Riot είναι σε φάση, ρε φίλε, το δέχομαι. Είσαι ο GOAT, έχεις κάνει τα πάντα. Αλλά βάλε και το skin να πουλήσουμε τίποτα παραπάνω. Κάνει flash on Knight εδώ, έτσι, τον απειλεί πάρα πολύ. Ωραίο laning face. Είπαμε, θέλω να δω πάρα πολύ ο Knight πώς θα διαχειριστεί τον Faker, γιατί ο Knight είναι υποψήφιος για τον καλύτερο mid lane στον κόσμο. Το πώς τον πήρε solo kill. Τον πήρε solo kill και έχει πάρει movement speed. Τώρα ο Shun καταφέρει να τον σώσει. Πετάει το φριζάκι, αλλά δεν μπαίνει μέσα για να σκοτώσει. Είναι solo kill στο mid. Και μετά απάντησε από owner και έχοντας το flash του για να σκοτώσει και αυτός πίσω. Βλέπετε, είναι πολύ καλός, είναι πάρα πολύ δυνατός. Για τα δύο πρώτα μάτς, το πρώτο ήταν banger. Μιλάμε τώρα για 40 λεπτό banger, το δεύτερο ήταν ψηλό masterclass της BLG.
So you're just moving resources in a little bit different spots for each team. Faker moves up, he puts on the shield to try and survive this, but Knight had a really good Q. Κατάφερε να περάσει το Q μέσα από το flash. Μέσα από το stun. Και μετά flash στο Wukong. Στο bot lane ο Vel'Koz φαίνεται να τα πάει μια χαρά για τώρα. Έχει wave clear, έχει poke. Ο FaZe είχε πάρει 3 stacks από την αρχή, τώρα έχει πάρει extra 6 stacks. Ο Faker δεν έχει flash. Οπότε εδώ πρέπει να μην παίξει το stand, γιατί αν παίξει το stand και μετά ανέβει αυτή η Γιάννα. Νιώθει το Faker τώρα, όπως νιώθει στα πολλαπλά παιχνίδια που έχει παίξει στην ίδια ακριβώς θέση. Το Vel'Koz το διάλεξε το κοινό. Το κοινό μπορούσε να διαλέξει ένα pick για να παίξουν οι BLG και διάλεξε Vel'Koz. Δεν ξέρω αν θέλω να ζήσω σε έναν κόσμο όπου αυτά είναι τα meta picks. Το Vel'Koz είναι δυνατό, αλλά δεν πρέπει να είναι ποτέ meta. Oi. Κρατάει το wave κοντά για να παίξει μεγάλο W και να κάνει wave clear. Ο On είναι στο mid και ο On έχει flash. Βλέπει τώρα τον Owner. Αγελάδα και πυθίκη. Τον θέλουν πάρα πολύ έτσι. Τον θέλουν πάρα πολύ και θα τον πάρουνε. Δεν μπορεί να φύγει από το Faker. Κυριολεκτικά ο On φορσάρει το play χωρίς να δώσει counterplay. Ναι, μπορεί να τρέξει ο Faker, αλλά μετά flash, heal. Τρέχει η Αγελάδα πάνω σου, σε σηκώνει στον αέρα και μετά είσαι νεκρός. Δεύτερο kill για τον Knight. Όπου είναι ο άνθρωπος που θέλεις να βγει μπροστά. Εντάξει, Rise παίζει τα σκελάρι γρήγορα. Από την άλλη και ο Jax δεν σε χάρη να πάρει kills. Ο Jax έχει πάρει το call. And they also have this Vel'Koz in the bottom lane that we haven't had the camera on a lot, but in the meta where supports have to go mid a lot, and there's a lot of alone time down there. Κοίτα, ο Bean, καλό laning face, τον έχει βάλει λίγο τον άλλον με την πλάτη στον τοίχο, με τον Ζαχέν του. Τον περνάει ένα wave και κάτι. Μαζί με το plate, μαζί με το call, αυτό θα μας κάνει σε μια διαφορά 1000 gold έτσι πως πάει το παιχνίδι. Ο Viper τα πετάει τα Qs, αλλά δεν τα πετάει αρκετά γεωμετρικά. Βάλτε λίγο τον Azap μέσα. Βες τι έβαλε στα Pick'ems BLG T1. Νομίζω ότι έβαλα BLG. Και έβαλα ότι BLG θα χάσει από τη χλέ και μετά θα κερδίσει τον τελικό. Αυτό έβαλα. As of right now, it is looking quite nice for them. He does get to the early level 6. And that problem is the same for a lot of majors. Counter jungle level 6 Honor, λίγο παραπάνω XP. Τα Voids γίνονται σε ένα λεπτό. Ο Δράκος είναι up και περιμένει. I like the Vel'Koz leaves Mel open for later on in the draft. We'll see what BLG can do with it in this game. They currently have a 1.6. Θα ανέβει και για να δει τώρα τι είναι κάτω. Ο Jax πήγε back, πήρε sync στο bot, ανοίγει το μεγάλο combo τώρα ο Vel'Koz και κάνει πάρα πολύ damage. Οκ, πάρα πολύ damage. Ο Pace πήρε το level 6, νιώθει λίγο πιο άνετα με την ασπίδα. Αλλά σίγουρα θα μπορεί να CSR. Τα stacks του δεν ανεβαίνουν πάρα πολύ γρήγορα και αυτό είναι ένα προβληματάκι το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσει. Ενώ ο Shun κατεβαίνει κάτω και το play να πάνε για invade. Γνωρίζουν πως ο Wukong του πήρε το red buff, οπότε ο On ήδη στήθηκε μέσα στο αντίπαλο jungle. Ένα σπαγγέτης. Δεν ξέρω, μου πετάει highlights του Azap στο TikTok και βλέπω το πώς πετάει τα spells του μερικές φορές. Και βλέπεις το τι σημαίνει να έχεις παίξει 5.000 picks, 5.000 games με ένα pick. Είναι γνώση, είναι συνήθεια που μαθαίνεται μόνο με τόση επανάληψη. Και αν δεν έχεις τόσες χιλιάδες παιχνίδια, δεν μπορείς. Για ταλέντο, βρε εννοείται, δεν είπα ότι είναι gold, αλλά ένας challenger παίκτης δεν μπορεί μέσα σε 20 games Vel'Koz να κάνει τα κόλπα που κάνει ο άλλος. Όσο ταλέντο και να έχει σαν challenger. With his early call and his huge CS lead and constant pressure there. Still, despite that,
Κάποιοι Honor μπορεί να κάνει deny τα άλλα δύο και ο Honor έχει όλη τη ζούγκλα του up. Αν μιλήσουμε για camps, ο Honor είναι αρκετά μπροστά σε αυτό το παιχνίδι. Έχει κάνει πολύ ωραίο pathing. Με ένα champion όπου θέλει αυτό, θέλει να φαρμάρει καλά στην αρχή. Δεν την παίζουν μεσάει, όχι κάθε σαν σπίτι γι' αυτό. Έδωσαν ευκαιρία και σε άλλες ομάδες που δεν είναι τόσο τυχερές όσο αυτοί για να διαγωνιστούν. Rise έβαλε το Phages. Λίγο disrespect το που ο Rise δεν έχει βγάλει μπότες. Να το πούμε κι αυτό, εδώ ο Rise θέλει μπότες, θέλει τις Magic Resist μπότες, ο Faker και το flash του. Περιορίζουν και άλλο τον Faker, διαφορά είναι εκεί. Αλλά και το top lane δεν πάει πίσω, βλέπετε τώρα θα πέσει 450 gold, άλλος έχει πόσα minions να πάρει. With the rune prison, he has a lot of damage already on here for the push out to make sure that Faker has to stay around because they're doing the dragon as well. Η BLG μου αρέσει το οργανωμένο παιχνίδι το οποίο παίζουν. Το πόσο όμορφα περπατάνε στο map και ο ένας δίνει βοήθεια στον άλλον με το να βοηθάνε στα lanes, με το να φτιάχνουν τα objectives. Όπου πήγε counter jungle, ο Honor top. Κατευθείαν ο Honor μπει μέσα στο τίποτα jungle. Έρχεται mid, πουσάρουν το wave. Αυτό σημαίνει πως ο Δράκος είναι free γιατί έχουν πέρμα mid prio. Ο Βελκός δεν χρειάζεται βοήθεια. Ο Βελκός αυτή τη στιγμή με τα levels που έχει πέρμα prio μόνος του. Αλλά δεν υπάρχει λόγος να κάτσεις στον bot και να τον βοηθήσεις. Και γι' αυτό οι μάγοι έχουν γίνει δημοφιλείς. Γιατί οι μάγοι έχουν wave clear στο bot, που σημαίνει ότι τα supports δεν χρειάζεται να είναι συνέχεια στο bot. Μπορούν να παίξουν το χάρτη. Δείτε εδώ, πετάει τα W's και τα waves εξαφανίζονται. Για να το κάνει το ίδιο σε ένα, θέλει το static και πάλι δεν έχει το ίδιο wave clear. 1000 gold μαζί με plate, πουσάρεις λίγο παραπάνω για να ετοιμάσεις το επόμενο plate, το επόμενο push. Όλος λέει Doran, κάναμε περήφανο. Ο Doran νομίζω αυτό το game δεν έχει και το πιο εύκολο έργο. Επειδή παίζει ειδικά versus Jax, αν ο Jax βγει μπροστά και πιέζει στα sides, το comp της T1 δεν είναι καλό για να τον ματσάρει. Οι T1 έχουν ντραφτάρει ένα καθαρό team fighting comp που θα παίζουν όλοι μαζί. Αν αφαιρέσεις έναν κρίκο, ένα κομμάτι του puzzle από εδώ, να εδώ. Βλέπετε, επειδή ο Knight εδώ δεν έχει μπότες, πέθανε. 4 άτομα mid. Εδώ, γι' αυτό θες τις μπότες. Σε αυτό το matchup, ώστε να μπορείς να κουνηθείς μέσα από αυτό το CC, πήγε πρώτα το Phages. Είναι το γρήγορο stacking, το πληρώνει με ένα death. Ανεβαίνουν όλοι οι Avengers, Άννη δίνει το ulti, Λεώνα το ulti, Wukong το ulti και Σένα το ulti. Και τον σκοτώνουν για να βοηθήσουν λίγο παραπάνω τον Pace να βγάλει item. Σουν πάει και το solo kill. Τον πετάει κοντά στον mid laner του και μετά ο On θα πάρει τη φάπα. Ο Σουν χρησιμοποιεί το flash του, το ulti του και πάρα πολύ χρόνο για να πάρει το kill, αλλά θέλω εδώ να μπορεί να πάρει το scuttle. Παιδιά, έτσι παίζει το support, φίλε. Αν είσαι support, πρέπει να roamάρεις το map. Πρέπει να βρίσκεσαι παντού. Αν δεν βρίσκεσαι παντού, κάνεις κάτι λάθος. Ο Μπίνε σε λίγο έχει ολοκληρωμένο το call στο επόμενο wave. Wait, πάνε για dive στον Ζαχέν. Καλό το ulti εδώ από τον Doran. Τον κάνουν stun στο tower. Ο Βελικός θα ανοίξει το ulti, μπορεί να πιέσει και αυτός. Αλλά δες εδώ πόσο ο On, ανοίγοντας το unbreakable, μπορεί να ήταν κάνει το tower μαζί με την υπόλοιπη ομάδα. Παιδιά, αν θες να βελτιωθείς σαν support, πρέπει να φεϊλάρεις μερικά games, ok. Αλλά αν δεν ροουμάρεις σαν support, δεν θα ανέβει σύλλο. Είναι κανόνας αυτό. Είσαι support και δεν ροουμάρεις, το ταβάνι σου είναι Diamond 4. Τέλος. Παίξε καμιά νάμι, δώσε κανένα νεράκι, παίξε καμιά λούλου, κάνε άγια, ελπίζω να σε κουβαλήσουνε. Θες να παίξεις support και να ανέβεις επειδή είσαι καλός παίκτης, πρέπει να ρομάρεις. Πρέπει να μάθεις να δημιουργείς. Αλλιώς πάντα θα λες Νίρο! Παίζω support και δεν μπορώ να κουβαλήσω ρε φίλε, γιατί το AD carry μου τρολάρει και παίζω λούλου. Πρόβλημά σου. Σε αφήνουν το AD με το ζωνάρι, σε έχουν, τι θα πει δεν σε αφήνουν.
Τώρα πεθαίνει το AD carry. Δεν είσαι το AD carry, εσύ πεθαίνεις για να βελτιωθείς. Η στιγμή που παίξεις game και το AD carry δεν πεθάνει, κέρδισες αυτόματα. Αν πεθάνει το AD carry είναι 50-50. Στο τέλος της ημέρας, πρέπει και εσύ να είσαι normal support. Δεν ρωμάρεις όταν το wave είναι στο Ουσμπεκιστάν. Ρωμάρεις όταν έχεις πουσάρει το wave ή όταν το wave πουσάρει πάνω σου. Δεν σου είπα να ρωμάρεις όταν φαρμάρετε το mid και να φύγεις. Να πας να κάνεις διακοπές. Ο Μπιν είναι πολύ καλά στο game. Δεν πρέπει να νιώθουν καλά οι T1 όπου ο Μπιν είναι τόσο καλά στο game. First time since Worlds 2018 το Vel'Koz. Έκανε μαλακία η Riot, δεν ξέρω αν το κατάλαβε. Έβγαλε ένα tweet μόλις τώρα. Από αυτό το tweet είναι από το CP Esports. Αλλά το CP Esports έχει χορηγό το Polymarket. Δεν ξέρω αν φάνηκε στο stream επειδή έχω την κάμερα. Αλλά φάνηκε το logo του Polymarket στο stream της Riot. Δεν ξέρω κατά πόσο το θέλαν αυτό. Μπορεί να ήταν ένα μικρό misplay. Να μάθουν να ανεβάζουν τα δικά τους stats. As the patience wears out, the dragon will run back to the pit, but now with the TP in, it looks like BLG happy to restart it. It will be their second of the game, and Team 1 just waiting to find a way to δεύτερος δράκος για την BLG. Αν το έκανα εγώ θα είχαμε mail, όπως τότε με το LCK που το πήγε για άλλον το mail. Ξεκινάνε το Herald. Το άλλος έχει 22 stacks στο 15. Bro, έχει 22 stacks στο 15! Έχει φύγει ο Alistar και η Σένα δεν έχει να βαρέσει, ναι, και βασίζεται στο 5% που παίρνει από τα minions. Ο Knight κλείνει από πάνω, αλλά είναι ολομόναχος, πραγματικά τελείως μόνος. Το Bean είναι solo bolo. Και οι άλλοι δεν έχουν TP. Ρε, ο Bean θα βγει 2 κάπα μπροστά, τι κάνουνε? If BLG are able to get first turret bonus for Bin, that's quite nice. And none of their towers that low at all. In fact, T1 have only got one plate anywhere on the map so far. Bin takes the first tower, extends his gold lead to almost 2k. Ο Bin είναι κτήνος. Παίζει ότι δεν παίρνει τα stacks. Δεν ξέρω, προσπαθεί να σπάσει κάποιο ρεκόρ. Μα τρώνε gap. Το game είναι τόσο αργό, αλλά οι T1 τρώνε gap. Χάνουν στο top, χάνουν στο mid. Το bot τους δεν έχει stacks, οπότε Σένα δεν είναι τόσο δυνατή. Στο jungle και Γιάννα πήρε το lead, παίζει το full damage build. Δεν κερδίζεις πουθενά και πιέζεσαι συνέχεια. 2 δράκους έχουν, οπότε η διαφορά για το Soul είναι με το μέρος τους. Το Soul μπορεί να μην είναι το καλύτερο, αλλά σε Ryze και Jax δεν με χαλάει. Είναι πάρα πολύ τίμιο Soul πάνω σε αυτούς τους δύο. Θα δεις 5k, θα δω 5k. Το θέμα είναι μετά μου γίνουν 6 αντί για να γίνουν 0. Τώρα βλέπετε το Knight. Πέθανε. Κάτσε, τι του έκανε ο Doran? Ρε Doran, πατέρα του top lane, τι έπαιξες? Σκηνηγάνε ακόμα. Ο On παίζει ξύλο μαζί με τον Keria. Ο Keria δεν έκανε ult εκεί, μόνο το Sun του έκανε. Ρε πατέρα του top lane. Replay those. Πήγε να τον κάνει ο Night Dive και μετά του κάνει ulti. Τον τραβάει πίσω με τον W, τον σκοτώνει πριν μπορέσει να φύγει με το ulti. Του παίρνει και το flash. Ο Doran το έπαιξε, παιδιά, επειδή είναι ο θεός του game. Bean. Σημείωνε Bean. Despite that, I still maintain I think it is going to be rough in the side lanes. However, that does give you that hope for T1. Δεν θα μας δώσουν replay όντως. Τώρα Keria εδώ το παίζει καλά με τα cooldowns του. Θέλει να σώσει το flash του και το καταφέρει. Εκεί ο On ήθελε να τον πετάξει πίσω. Βέβαια είναι πάλι ρίσκι να πετάξεις πίσω μία Leona στο κέρι σου. Ποτέ δεν ξέρεις ποιος είναι κοντά. Knight πήγε να φαρμάρει άβρα στο τέλος των Farmaran. Δεν ήταν πολύ επιθυμητό το αποτέλεσμα από το καλά, το χθεσινό Lucian ήταν πιο τεροριστικό. Παίζει 27, παιδιά. Ο Pace σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού θα πρέπει να έχει 40. Και θα πρέπει να έχει περίπου 40 κάτι stacks. Είναι πίσω.
Ο Shun κάνει τα calls. Σαν jungler σίγουρα θα ρυθμίσει το game. Δείτε εδώ το outplay του Doran. Μπαίνει μέσα ο Knight με το Q. Δεν το πετυχαίνει και να το πετύχει δεν σκότωνε. Φλασάρει μέσα από το άλλο Q ο Doran. Χρησιμοποιεί ulti W για να τραβήξει. Λέει ήταν καλό μηχανικό play. Παιδιά, όσοι λέτε ότι ο Doran δεν έκανε τίποτα στα Delusionals. Φλάσαρε κυριολεκτικά μέσα από το Q του Knight και τον έπαιξε ακριβώς μπροστά στο ulti του. Exactly the terms that they want. And it does slow down the game a little bit as well because now Knight doesn't have flash. And so his side lane threat a little bit more difficult to actually execute. Deathfire touch ticking. Gotta get used to it. Τώρα πώς μπορούν να παίξουν, γιατί ο Δράκος βγαίνει. Και είπαμε ότι οι BLG, επειδή έχουν πάρει τόσο νωρίς τους Δράκους, βλέπετε το Soul Point θα είναι στο 20. Το Soul θα είναι κοντά στο 25-26. Γκρουπάρουν εδώ, βάζουν Vision. Ο On έχει βάλει 1, 2, 3, 4 wards. Έχουμε ήδη 4-5 wards στην κάτω πλευρά. Ο Bean παίρνει full priority στο bot και το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι για τώρα να σπρώξει ο Faker πάνω. Βέβαια, επειδή ο Knight έχει teleport, θα μπορούσε να πάει πάνω, να πουσάρει το wave, να πατήσει μπροστά στον αντίπαλο και να πουσάρει το wave. Δεν έχει θέμα να το κάνει αυτό. Και έχουν κυριολεκτικά όλο τον έλεγχο. Θα ρασάρουν Baron. Η T1 το play τους είναι να ρασάρουν Baron στο 20, δεν έχουν damage. Αν η Σένα δεν είναι τα καλά target, δεν μπορούμε. Αλλά κάνουν overload, έχουν πάρει 3 άτομα στο top. Προσπαθούν να σκοτώσουν αυτόν που πάει για να κάνει wave clear. Αλλά τους διαβάζει ο On! Ο On διαβάζει το ένα και μόνο play που μπορεί να κάνει εδώ, η T1. Και κατευθείαν στο top για να τους κόψει τη φόρα. LG παίζουν το map. Οι BLG παίζουν το map και τώρα επειδή βλέπουν το Herald, καταλαβαίνουν πως ο Knight είναι ok. Προτεραιότητα έχει να φύγει αυτό το Herald, όσο η Κιγιάννα κάνει το Soul Point. Άρα οι T1 από εδώ και πέρα θα παίξουν με έναν timer πάνω από το κεφάλι τους. Αυτό το timer λέει ότι κάθε 5 λεπτά πρέπει να κάνεις contest εκεί που είναι η BLG. Η CDR Boots αντί για να είναι perma fake, air damage γιατί είναι behind. Και πάει δεύτερο item Rylai's. Πάει extra slow, πάει να γίνει κυριολεκτικά setup για τον Zahen και τον Wukong. Ο Zahen δέχεται το stun, δέχεται το root. Θα προσπαθήσει να ουλτάρει μακριά, αλλά γνωρίζουν πως δεν έχει flash. Οπότε παίζουν πάνω του, αυτός θα πάρει την ασπίδα και η Σένα τον βοηθάει να βγάλει το passive. Τιμιότατο, εδώ έπρεπε να πεθάνει, αλλά το παίζει όμορφα. Η Σένα του δίνει το τελευταίο άγγιγμα. Γιατί αλλιώς θα πέθανε όντως. Φύγε. Έχει τώρα ο Viper, δεν έχει φανεί καθόλου στο game. Καθόλου, αλλά μας δείχνει για ποιο λόγο παίρνεις μάγο bot. Τώρα είμαστε ok, εγώ δεν είμαι ok να παίζουν αυτοί οι παίκτες στους μάγους. Δεν με χαλάει να υπάρχουν στο Meta, ξαναλέω, αυτοί οι παίκτες δεν θέλουν να τους παίζουν. Υπάρχουν κάποιοι κουτσί που είναι πάρα πολύ καλοί με μάγους. All right. Well, Doran's finally got to his second item now. Nice. After being kept alive and being able to farm the rest of that wave. Πρέπει να πουλήσει το Calobin για να πάρει λίγο gold πίσω. Ο Zahen κάνει cosplay Aatrox release day. Το καινούργιο και τον παλιό. Κέρια πάλι σώζει το flash του. Δεν μπορούν να του πάρουν το flash. Έχουν προσπαθήσει πάρα πολλές φορές, αλλά ανοίγει το W, προκάρει aftershock όταν χρειαστεί και είναι tanky. Ο Knight τρίτο item πηγαίνει Rocket Belt για να πάρει το mobility και όχι για να πάρει damage. Με το Actualizer. Κέρια για άλλη μια φορά, τον πιάνουν knock-up. Δεν μπορούν να τον πιέσουν παραπάνω. Σουν αντιδράει. Παίζει γύρω από το ulti του Honor, το κάνουν και exhaust. Αλλά οι T1 εδώ φεύγουν νικητές. Ελέγχουν λίγο αυτό το side. Ενώ ο Bean βρίσκει έναν Doran που δεν έχει passive, τον φοβάται. Δεν θέλει να παίξει πολύ επιθετικά πάνω του από ό,τι φαίνεται. Ενώ ξέρει ulti από τον Viper. Ο Χριστός πάλι. Γιατί έκανε 2 spells. Έκανε 2 spells και ο Faker παραλίγο να πέσει. Faker just teleported there and he just immediately gets zapped for 70% of his HP. Now he's going to have to go back to base. T1 down some decent cooldowns. Πάντως αυτό το μόνιμο side. Ο Doran το κρατάει κάπως.
Το Tower έχει μείνει όρθιο, δεν έχει χάσει πάρα πολύ το match όσο φαίνεται. Είναι και το Cal Gold, που είναι ένα μικρό πλεονέκτημα. Αλλά ο Ζαχίν θέλει να παίξει το fight και με το ult τον καταφέρει να φτάσει πάνω σε κάποιο carry που είναι mobile και τα δύο. Αν δεν έχει flash. Έχουμε γραφικό για την passive του Ζαχέν. Αν είναι όπως στη Ανίβια πρέπει να έχει κάτι γύρω από το level του, αλλά δεν θυμάμαι. Πάλι στον Κέρια. Εδώ ο Κέρια πρέπει να κάνει flash. Και είναι η φορά που θα κάνει flash, δεν μπορεί να ξεφύγει πάλι χωρίς αυτό. Έχουμε αραμάκι, αλλά η BLG είναι ok με αυτό, γιατί η BLG σου λέει: εγώ θα παίξω το game έτσι. Έλα να παίξουμε 5v5 μεταξύ μας. Εγώ περιμένω το δράκο. Okay, αυτό που θέλω, αυτό που περιμένω είναι να πάρω το soul και μετά με το soul που θα είμαι πιο δυνατός, πιο tanky, θα έχω παραπάνω damage. Και tenacity που το tenacity εδώ εναντίον Άννη, Λεώνα. Πολύ σημαντικό stat. Αυτός είναι ο κλόνος. Για καλή του τύχη. Το root δεν βρίσκει στόχο από το base. Και η Κιάννα συνεχίζει να κάνει jungle clear, ενώ η Άννη πάει για να πάρει το vision πάνω από τον Baron. Όταν παίζει εναντίον T1, πρέπει πάντα να σέβεσαι που είναι ο Baron, γιατί είναι τρελή αυτή. And although they have managed a couple of moments of upping the tempo and that bot lane tower sits at only 2 plates, Bin hasn't really been able to το πώς και δεν τον φαϊτάρει φου. Εδώ, αν κατεβαίνω όλοι έτσι πάνω σου, πας Baron. Και το πιστεύω ότι ο Βιένα τους έχει. Φοβάται ότι μπορεί να είναι και τρίτος. Βλέπω πάρα πολλά κόκκινα pinks πάνω στο river του τύπου ότι δεν ξέρουμε που είναι ή πάμε να μπορντάρουμε εκεί. Γιατί θα είναι όπως πριν, πρέπει ο On να πάρει τον απόλυτο έλεγχο του Vision, αν θέλει το solo να γίνει δικό του. Ο Ζαχέν κάνει πίσω στο bot. Πάει για να πιάσει το wave από νωρίς ώστε να το πουσάρει. Θα πρέπει να πάει η BLG και να καθαρίσει το wave που πουσάρει τώρα ο Doran. Η T1 είναι πάρα πολύ καλή να βρίσκονται πρώτοι σε objective που δεν έχουν λόγο να βρίσκονται πρώτοι. Και στο προηγούμενο game, στο πρώτο game, αυτό έγινε. Ήταν σημεία τα οποία δεν πρέπει ποτέ να είναι πρώτοι, αλλά καταφέρουν να χωθούν εκεί μέσα. Και τώρα έχουμε και winning play. Βλέπετε εδώ πάνω παίρνουν το tower. Τρομάζουν τον Knight, τον στέλνουν ακόμα πιο πίσω. Ο Knight θέλει να κάνει connect με την ομάδα του, αλλά για να κάνει connect με την ομάδα πρέπει να κάνει ή ulti ή να πάρει τον δρόμο το μακρύ. Θα πάρουν και το Scuttle, θα τους δώσει αυτό Vision. Το 50-50 δεν νομίζω. Ο Bin είναι bot. Ο Bin εκμεταλλεύεται αυτό το κενό που δημιουργείται για να πάρει το tower. Κάνει teleport για να μπει μέσα στο fight. Ο Shun περιμένει πάνω από τον τοίχο. Μπαίνει μέσα. 50-50. Ποιος θα πάρει το smite λοιπόν? Αν το πάρουν το soul, οι BLG μπορεί να έχουν ένα πάρα πολύ καλό game. Οι άλλοι φτύνουν για να σκοτώσουν τον Knight. Να χάνουν το soul στην πορεία. Φτύνει όσο παραπάνω μπορεί ο Vel'Koz για να φάνε τώρα τον Doran. Όπου είναι μέσα στο pit. Στακάρει το passive. Παίρνει το revive. Knight πάνω από τον τοίχο και αυτός περιμένει όσο ο Doran καταλαβαίνει πως είναι νεκρός. Κανείς δεν κάθεται να παίξει μαζί του. Βέβαια ο Doran φλασάρει πάνω στο Knight ακριβώς. Και θα είναι πρώτος. Είναι το μόνο θύμα μέσα από ένα fight με πάρα πολλά cooldowns. Αλλά το μεγαλύτερο θύμα είναι ο Δράκος. Περνάει στους BLG, έχουν το soul, γίνονται πιο tanky. Και το επόμενο target του οποίο έχουν μπροστά τους είναι ο Baron. Αν πάρουν τον Baron, το game δεν νομίζω να γυρνάει από εκεί και πέρα. Είναι πολύ δυνατή η BLG. Και τώρα το βλέπετε κιόλας. Κάψανε μόλις ένα flash. Γιατί όλοι οι T1 γύρισαν να σκοτώσουν τον Knight. Και ο Knight απλά φλασάρει από τον τοίχο. Τώρα τους λέει στεκτός. Και ξεχνάνε Baron στεγνά. Ο Doran δεν έχει teleport. Θέλουν να παίξουν το 5v4. Ο Viper είναι πολύ κλεισμένος μες στο pit. Δείτε πόσο damage έχει φάει ο Viper, μόνο και μόνο επειδή τον κοιτάει ο Baron λίγο στραβά. Honor είναι η στιγμή σου. Τον κρατάνε έξω. Αλλά αυτός μπαίνει μέσα. Μεγάλη Honor πάει για το smite, δεν μπορεί να το πάρει. Ο Shun ήταν πιο έτοιμος και καλύτερο execute, μπορεί να σκοτώσει τον κάνει ulti πίσω για να πάρουν το kill και μετά ο Kerry είναι μόνος του. Όσο Pace προσπαθεί να καλύψει τον Faker, δεν μπορεί να το κάνει ούτε αυτό. Kerry πέφτει κάτω και μετά ο Pace φλασάρει μακριά από το combo του On. Θέλει να παίξει το fight μόνος του, ενώ είναι οι άλλοι 5 και μετά δέχεται το root, οπότε τρέχει μακριά. Το Ghost δεν είναι ακόμα up, αλλά είναι γρήγορος, είναι σένα. Άσπρες μποτούλες τον βοηθάνε να τρέξει. Και ναι, άντε να ξεφύγει από το fight ο ίδιος. Μόλις χάσανε Baron, μόλις χάσανε το fight και μόλις ο Doran θέλει να παίξει κι άλλο fight. Doran είσαι μόνος όμως. Ulti ή όχι, πάλι θα πέσεις κάτω και η BLG με σκορ 3-9 μόλις. Είναι αρκετό για να πάρουν μια διαφορά 8 χιλιάρικα. Τώρα που είναι, ο Doran ήταν νεκρός. Έπιασε με τον Pace. Για ποιος χάσει το series παίζει με τη μεγάλη φούρια.
Dimension δεν νομίζω. Το ρεκόρ τους που δεν χάνουν από εκείνη είναι στο παγκόσμιο. Πρέπει να δω τι γίνεται στα άλλα games. Ο Bean σε αυτό το game έγινε ο μπαμπάς όπου περίμεναν. Μπήκε μέσα. Σπάνια βλέπεις τον Oner να μην κάνει καλό smite, αλλά δεν μπορούσε. Ήξερε πως πεθαίνει, οπότε πάτησε το smite πιο νωρίς γιατί έβλεπε ότι δεν κάνουν οι άλλοι damage στον Baron. Έπρεπε να το πατήσει. Φταίει. Ο Knight σε εξαιρετική μέρα. Ο Shun σε πάρα πολύ καλή μέρα. Πάλι ο Doran κάνει ulti, αλλά είναι exhausted. Χαμό το Vel'Koz. Χαμό το Vel'Koz, παιδιά. Μπαίνουν στο tower, διαφορά είναι 10k. Που είναι αυτός που έλεγε ότι θα πάει 5k και μετά θα πέσει. Είναι 10k! Νιώθω σαν να θα σκάμ. You never know when your best moment to win the game was, but I can tell you every second that passes, it is becoming less and less likely. Σένα έχει 3 items, αλλά έχει 54 stacks στο 30. Είναι πολύ χάλια τα stacks του. Ούτε καν 60 στο 30. Σένα δεν έχει range. Δεν έχει range, δεν θα να έχεις 80 και να κοντεύεις και να πεις τα επόμενα waves θα πάει 100. Το wave στο mid είναι ανοιχτό και πουσάρει με τα super minions. Εδώ το κανόνι φαίνεται να θέλει να γίνει ο ήρωας, αλλά η BLG είναι μπλοκαρισμένη. Θα έχουμε Elder fight. Για στάκα, μπορεί να πάμε Elder. Γιατί στον Elder μπορεί να γίνουν όλα ή μπορεί να γίνει τίποτα. Πού είναι η Αγελάδα? Η Αγελάδα μου πού είναι? Χριστός. Είναι μέσα ο Doran. Στακάρει πάρα πολύ καλό ulti. Παίρνει το ζώνες από τον Bean. Η ultimate από την Κιγιάννα δεν πετυχαίνει τίποτα. Και οι T1 με κάποιο τρόπο μπορούν να παίξουν ακόμα αυτό το defense. Δεν χάνουν τίποτα, ενώ ο Alistar μπει μέσα από το flank, αλλά στέλνει το ένα άτομο που μπορεί να εξυψωθεί να πάρει HP και να τανκάρει. Elder ένα λεπτό. Αναγκαστικά παίζεις Elder. Δεν μπορείς να λήξεις χωρίς αυτόν. Για με έναν Elder όλα τα games γυρνάνε. Μην λέτε μαλακίες. Ο Elder είναι το πιο broken objective που υπάρχει. Το θέμα είναι αν μπορούν να πλησιάσουν. Αν μπορεί ο Oner να φτάσει στο objective. Θα πάρουν κανένα Elder κατά λάθος. Θα αρχίσεις ένα μπαμ 50 kill 90 stacks σε ένα fight. Καληνύχτα. Μεγάλες και αξιότιμες καληνύχτες. Be the dream in retaking games, but you have to say BLG here with the Chemtech Soul, with the extra item advantage, they're just looking massive. I mean, Knight is level 18 with Actualizer Rise. This guy is going to put out massive amounts of damage. And Bin has his Zonias on his Jax as we saw him use. So Bin φτάνει level 20, είναι 19, είναι 2 levels μπροστά. Και τον Faker, ο Faker δεν μπορεί να κάνει πολύ damage πάνω στον Bin. Πραγματικά ο Bin μπορεί να μπει μέσα με πάρα πολύ άνεση. Θα τους πάρουν το red, μπορούν να κάνουν combo. Ο Keria πιάνεται και μετά κάνει flash για να φύγει μακριά. Ο Elder μόλις μπήκε στο rift. Είναι spawned. Και οι BLG που σάρουν τα waves για να μην αφήσουν τους T1 να μπορούν να περπατήσουν χωρίς να εμφανιστούν κάπου. Ο Rise πηγαίνει προς τον Elder. Νομίζω ότι 2 άτομα μπορούν να κάτσουν να τον κάνουν και άλλοι 3 να παίξουν τερματοφύλακες. Rise πάει back. Παίρνει ζώνιας, παίρνει μικρό ζώνιας, γι' αυτό πάει back. Δεν θέλουν να δώσουν ούτε ένα μικρό άνοιγμα εδώ η BLG. Ο Bean, αν θέλει να πουσάρει bot, μπορεί να πουσάρει bot, παιδιά. Αν έχει και teleport, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει ο Bean. Γιατί αν δείτε πώς θα κάνει teleport mid ακόμα. Πρέπει να γυρίσεις πίσω αν είσαι T1. Παίζεις ένα game με τον χρόνο και ο χρόνος δεν είναι φίλος σου. Αλλά δεν το ξεκινάνε. Και είμαστε εδώ και 1,5 λεπτό.
και δεν ξεκινάνε τον Elder. Προσπαθούν να τους πάρουν όλα τα resources, τα trinkets, το vision, τα minions. Και μετά τώρα μπορεί να τον έχουν ξεκινήσει, δεν ξέρουμε. Α, το θέμα είναι ότι δεν ξέρουν και οι T1. Και όσο οι T1 δεν ξέρουν, εκεί ζορίζει το παιχνίδι. Ο Doran μπαίνει μέσα. Προσπαθεί να στακάρει passive, αλλά πεθαίνει πριν το κάνει αυτό. Έχουν πιάσει τον Owner. Τον πετάνε μέσα. Αυτό μπορεί να ξεκινήσει με τον κυκλώνα για να πιάσει πάρα πολύ κόσμο. Συγκεκριμένα όλη την ομάδα των BLG, αλλά πάλι το damage δεν είναι εκεί. Ο Faker είναι στην άλλη πλευρά. Ο Pace δεν βαράει και δεν πονάει ταυτόχρονα. No Knight το πίζει τον Keria, τον ανοίγει πραγματικά στο παιχνίδι. Ο Knight φλασάρει, πιάνει Faker, το αφήνει πάρα πολύ low. Αυτός τρέχει μέσα στη βάση και ο Pace ζορίζεται, αλλά δεν μπορεί να σκοτώσει. Μπιν! Βρει μέσα με το stun, ανοίγει το Zonias, δεν πεθαίνει από το tower. Το Soul βοηθάει σίγουρα στο πόσο μπορεί να τανκάρει. Όσο On μπορεί να πιάσει το root και το tower είναι κάτω. GG! 2-1 για τους BLG! Και οι T1 έχουν ένα δύσκολο έργο μπροστά τους, παιδιά. Γι' αυτό το έργο λέγεται 2 wins series. Ένα πρέπει σίγουρα. Για την τιμή των όπλων, ένα πρέπει σίγουρα. Είναι καλή ομάδα η BLG, boys, είναι καλή ομάδα η BLG. Είναι καλύτερη από ό,τι περίμενα στο πώς παίζουνε. Το Azir δεν παίζεται καθόλου. Όπου δεν ξέρω αν μου αρέσει όχι. Το Azir είναι competitive staple, ήταν πάντα εκεί. Όσο λείπει, νιώθω περίεργα. Απανάμε το Silas. Silas και Άρη εκτός. Η Άρη είναι πράιο και μετά και τα Λίγια. Αλλά θέλω να δω τον Faker σε κάτι που δημιουργεί. Θα πάρουν το Aurora που δεν παίζει ο Faker. Είναι το ένα pick που δεν θα μπορούσε να βγάλει. Αλλά μήπως του ανοίγουνε τρυπάκι για LeBlanc. Ωραία, θα παίξουνε LeBlanc Pike. Σε παρακαλώ. Για μας. Για το chat. LeBlanc Faker. Φίξας. Και tank στο top. Το tank στο top πάρθηκε. Tank στο top πάρθηκε, το περιμέναμε. Δεν έχουν μείνει και πολλά picks για να στον πάρουν τον Κασάντε. Vayne, Varus, Nar, Olaf. Όλα ανοιχτός. Σκέφτονται πάρα πολύ. Faker αναλύει κάθε πιθανό σενάριο στο οποίο θα μπορούσε να παίξει αυτό το παιχνίδι. Και καταλήγει στο ότι η καλύτερη επιλογή είναι η Άρη. Εντάξει. Το Άρη ήταν αυτό που περιμέναμε. Το είπαμε από την αρχή ότι η Άρη είναι open. Αν πάει η Άρη, αν πάρει η Άρη. Θα περίμενα να μαγειρέψει λίγο παραπάνω με την LeBlanc του. Γιατί είναι Faker. Όχι. Ο Bean λέει δες, έχω όλα τα counters. Έχω όλα τα counters. Είναι ο μόνος που ακόμα θα παίξει το Gwen έτσι. Είναι 3-1 GG, well played. Είναι. Έτσι και θα μάθουμε. Predictions, ανοιχτά. Οι επιλογές σας είναι σημαντικές. Μπορείτε και εσείς να μπείτε τώρα μέσα στο κουρμπέτ. Πολλά θα εξαρτηθούν από το bot. Όταν παίζεις Mel Pike, αυτόματα πάρα πολλά εξαρτούνται από το bot lane. Ο Paze έχει κάνει μερικά ρεκόρ με kills μαζί με αυτό το Mel. Είναι ισχυρός. Έχουν AD όμως πολύ BLG. Γιατί έχουν AD1. Τουλάχιστον οι BLG έχουν AD carry. Και ακραίο Z angle, ο Faker να παίξει Z. Λοιπόν, παιδιά, βάλτε πόντους. Ήδη βλέπω ότι πάρα πολλοί έχουν πέσει με τα μούτρα στους T1. Ο κόσμος είναι ακόμα μαζί με την ομάδα. Οι Κινέζοι του stream είναι λίγοι. Και ξεκινάμε λοιπόν. Σημαντικό παιχνίδι. Όπως είπαμε, όποιος κερδίσει παίζει με Lion. Όποιος χάσει παίζει με Φούρια. Οπότε και η Lion και η Φούρια είναι fucked. Δεν είσαι εκτός, Αλλά είναι ένα game το οποίο, ένα series
όπου παίζεις με έναν μεγάλο ανταγωνιστή. Και αυτόν τον μεγάλο ανταγωνιστή πρέπει να τον κερδίσεις. On this champion, there's a reason he's got a world skin, and I'll say this best of 5. I think Keria has been pretty muted overall. Δεν μου δείχνει το predict. Σε καταλαβαίνεις. Πάνε για το τυράκι εδώ. Οπ, χουκάκι, σε λίγο damage, ραπέλ πάνω στον Pace και flash με το κακούν κατευθείαν. Τι έπαιξαν, ρε. Τι τεράστιες μπάλες ήταν αυτές από τον On. Έπρεπε να φλασάρει το κοκκούν. Έπρεπε να φλασάρει το κοκκούν. Δεν το φλάσαρε και μετά απλά μπαίνει μέσα ο άλλος, θα κάνει και το tempo του. Μπράβο στον On. Και δεν περίμενα τώρα να σηκωθεί και αντί για να παίξει αμυντικά να πέσει πάνω στον Pace και να πει fight. Τον φαϊτάρουμε. Βλέπετε τι εννοώ, ότι ο Keria σε αυτό το matchup είναι διαφορετικό, γιατί τα άλλα support στην Κορέα θα έπαιζαν αμυντικά. Αυτός μπαίνει μέσα με το Γιούτσο. Είναι πολύ ωραίος ο On σήμερα, πάρα πολύ ωραίος. 700 gold down at 2 minutes into the game. Κάνει counter τον Pike. Ρε, δεν είναι μόνο το counter, είναι και το πώς παίζει ο άλλος, ότι είναι μανιακός. Πάλι τους πουσάρουν πάρα πολύ. Τους πουσάρουν πάρα πολύ, τους πρεσάρουν και δεν δίνουν και μετά χώρο. Γιατί αν πουσάρουν όλα τα lanes σου και στο jungler, μπορείς να βρεις παντού plays, μπορείς παντού να προσπαθήσεις να εκμεταλλευτείς κάτι. Ο Bin αν έχει καλό skill θα είναι και αυτός πρόβλημα, γιατί το W του μπορεί να αναιρέσει πάρα πολλά spells στο charm. Γιατί μου τρέψουν τις mail. Το λέει, μίλησα τηλέφωνο και παίχτηκε kill. Το match, πρέπει να το περιμένεις. Κάτσε με τον Daivar, τον κάνει auto Q, ε πίσω, κάτι τέτοιο θέλει να κάνει. Και δεν πατάει Q. Το κάνει snip. Έβγαλε καλά trades εδώ ο Doran. Για να πάρει άλλο στο plate έχασε το μισό του HP. Δεν ξέρω αν τον συμφέρει. Σκάρνερ. Λέει στον Faker δεν αφριζάρει, στον πεσάρει μέσα. Ο On δεν έχει Ignite, flash έχει. Αλλά ο On είναι κοντά, ο On θα χρειαστεί να κάψει το flash. Η παγίδα πιάνει τον Keria, αλλά εντάξει δεν υπάρχει ακόμα πάρα πολύ damage. Η παγίδα πιάνει και τον On, αλλά εντάξει ακόμα δεν υπάρχει πάρα πολύ damage. Έστω top αυτό που γίνεται θα είναι κάτι που πρέπει να προσέξεις, παιδιά. Τώρα να βγει μια Gwen μπροστά, δεν νομίζω ότι είσαι ok με αυτό. Δείτε πόσο καλά έχει σνομπολάρει τα waves. Έιο! Θα να το σκοτώσει. Μένει πάλι ο Shun στο map για να καθαρίσει το jungle του. Ενώ ο Keria κρύβεται στο μπουσάκι και προσπαθεί να βρει ένα καλό hook. Τώρα που δεν έχει on το flash είναι στόχος και ο Keria πρέπει να παίξει όπως ξέρει αυτός με τον Pike. Να κυνηγήσει αυτό το περίεργο hook πάνω στην αντίπαλη ομάδα. Το Skarner δεν τα απαδύναμα, το Skarner είναι insane. Για competitive είναι απίστευτα καλό. Καλά στο clear του, δεν έχει αγοράσει. Εδώ ο Honor και το level πάνω, εντάξει. Το cam πάνω, συγγνώμη. Pike περιμένει εδώ. Πάλι με το skin του. Για solo και μια χαρά είναι ο Skarner, αν θέλεις tank, το καλύτερο tank είναι. Δεν υπάρχουν καλοί tank junglers σε αυτά τα patches. Η Sejuani είναι πεσμένη, ο Maokai δεν παίζει tank. Ο Ramos είναι shit. Alfight. Pace θα ήθελε πάρα πολύ ένα kill. Με το πώς πηγαίνει το game, ειδικά με το ότι πέθανε στην αρχή. Έχει δώσει ένα μικρό πλεονέκτημα πάνω στην αντίπαλη ομάδα, αλλά είναι μικρό. Αρκετά μικρό. Doran προσπαθεί να πάρει 6. Αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να ξεφύγει και με το 6 τον παίρνει solo kill. Διαβάζει το flash ακριβώς στο cooldown.
Και τα λόγια του Bean στο interview που έκανε, όσο πάει ακούγονται και πιο αληθινά, γιατί παιδιά, τον έστειλε. Τον έστειλε και αυτό είναι πολύ πιο επικίνδυνο από το death που πήρε στο bot. 750 gold πάνω, πουσάρει το wave. Ο Κασάντη θα χάσει 2 waves από CS. Όι, όι, όι. Είναι τεράστια διαφορά στο top. Θα βγει το κοκκούν, το ίδιο το κοκκούν, αλλά θα πεθάνει. Θα πεθάνει επιτέλους, οι T1 μπορούν να βρουν ένα play. Πρέπει να κάνει repel το ένα spell, αλλά μετά ο Keria δεν αστοχεί το hook, το combo είναι εύκολο, θα πάρουν ένα kill πάνω στον Pace. Τώρα είναι μπροστά στον goal, Keria! Τραβάει τον Viper, τον κάρουνε flash, knock-up για να πάρουν κι άλλο kill, 2 για το T1. Ο Keria διορθώνει τα λάθη εδώ πέρα, πολύ ωραίο play. Viper δεν φλασάρει, γκριντάρει, δεν σέβεται. Αυτό τρώει το stun, το hook και μετά ο Owner τι κάνει, combo flash. Για να ενεργοποιήσει την ομάδα του, double για τη Mel. Το πήρε, το πήρε. Owner and Keria, though, they both don't have their flashes from the bot lane play where they were just able to get those kills. And so could get a little bit dangerous. Shin's going to know, hey, on, let's go. Counter jungle him. And let's take another look at it. So, they παίξανε πάρα πολύ καλά. Εδώ το ξεκινάει νομίζω Pace το play, όπου το κάνει να κάνει repel το cocoon του. Και το hook είναι εύκολο μετά, ο Keria δεν τα στοχεί αυτά. Έτσι ποιος κερδίζει, η ομάδα που δεν έχει Pike. Αν και οι άλλοι έχουν leash. Οπότε σκατά είναι. Έχουμε fight, το Owner μπαίνει μέσα, πιάνει καλό κατακλυσμό. Θα σκοτώσουν πάλι τον αντίπαλο support για να πάρουν το killing spree πάνω στον Pace. Ο Knight δεν επιστρέφει πίσω από την ulti του και φεύγει μακριά έχοντας πάρει ένα kill. Η ερώτηση είναι αν μπορεί να κάνει κάποιο jump και να ξεφύγει από εδώ γιατί δεν έχει teleport. Πρέπει να πάει πάνω στον Bean που ο Bean πουσάρει το wave για να παίξει για το tower. Δεν ξέρω αν ξεφεύγεις από εδώ. Παιδιά θα τους φορσάρουνε fight μέσα από το tower, δείτε τι κάνουνε. Πάνε να τους παίξουν ξύλο, αλλά εδώ ο Bean λέει δεν γίνεται. Έχω fight 3 tower shots. Βλέπετε, αν είχε πουσάρει το wave πιο γρήγορα. Pace το θέλει. Ο Pace πάει για να πάρει το τέταρτο και δεν θα το καταφέρει και το flash του. Θα ζήσει. Ο Faker τι κάνει. Ρέζησε. Κατάφερε να ξεφύγει ο Knight μέσα από αυτό το χάος. Μπράβο. Χωρίς ulti. Pace ήθελε 2 ακόμα stacks και μπορεί να ήταν αρκετό να σκοτώσει. Εδώ ξεκινάνε και οι T1 φορσάρουν το play. Εδώ θα δούμε τον Owner να πιάνει το ultimate πάνω σε 2-3. Σε 2. Κάνει το stun ο Pike. Πιάνεται τώρα η Elise, θα πεθάνει αυτή πρώτη. Βέβαια ο Knight δεν θέλει να αφήσει το kill και δείτε πώς τους παίζει γιατί κάνει πως πάει να πάρει το ulti. Αλλά το κλείνει. Δεν να τον κυνηγήσουνε. Πάρε το πίσω. Έκανε ulti για να το φας πίσω. Worth. Τώρα δεν έχεις rappel, αλλά ο Keria περιμένει. Ξέρει ότι ο Viper δεν έχει flash, παιδιά. Νομίζω ότι ο Viper είναι ο στόχος. Ο Owner όμως κάνει το δράκο, μετά θα πάρει το Scuttle, θα πιάσουν το hook, πετυχαίνουν τον On. Ο On είχε flash και γι' αυτό μπορεί να έπρεπε να πάνε πρώτα στον Viper, όμως δεν είχαν τη γωνία. Και για τώρα είναι ικανοποιημένοι με ένα flash, εφόσον δεν πεθαίνουν με μια χαρά. Ο ανεβαίνουν πάνω. Θέλουν να παίξουν το fight πάνω στον Doran. Φρενάρει κάπως ο Skarner, μετά ουλτάρει τον αντίπαλό του. Τον μπερστάρουν για να πάρουν ένα ακόμα kill. Στο 0-2 ο Doran, 14 CS πίσω όμως ο Owner πάει να δημιουργήσει bot. Είναι πάνω σε Vision. Και αυτοί οι δύο δεν θέλουν να αφήσουν το wave, είναι λίγο greedy. Παίζουν ακόμα στο tower, πιστεύουν ότι μπορούν να κάνουν το outplay χωρίς καν να έχουν flash την Gavin και μπορούν. Και το κάνουν το outplay, ο Owner δεν πετυχαίνει το combo. Ρουτάκι πάνω στον On, το damage φέρει το K, γυρνάνε πίσω το Q του Viper για να μην κάνει damage και παραλίγο Pace πάλι ρε φίλε. Πάλι ωριακά δεν μπορεί να πάρει το kill. Try and answer somewhere else. Top lane's recalling already though, so
Πρέπει να φρενάρει την Gwen, παιδιά. Πρέπει να φρενάρει την Gwen. Οκ, θέλει να πάει για το solo kill. Πρέπει να πάει για το solo kill. Από τους λίγους παίκτες όπου ακόμα επιλέγουν να παίξουν Gwen. Ενώ πάρα πολλοί την έχουν εγκαταλείψει, αυτός επιμένει πάνω στο Gwen pick. Έχει το counter pick. Βλέπουμε ότι στο bot 1000 gold τη διαφορά ανάμεσα στα δύο carries. Rocket Belt ολοκληρωμένο. Είναι καλό item για πρώτο Rocket Belt. Αρχίζει να το ακολουθήσεις με damage μετά. Και έχει 6 με το Death from Below. Έτσι πρέπει να λέγεται η ulti του. Να πάρει μερικά stacks, να πάρει μερικά kills. Ο Faker, αν πέτυχε αυτό το Q, θα πήγαινε για να πάρει το kill. Έχει το ulti. Χρησιμοποιώντας τα dash, εδώ βλέπετε, είναι κοντά στο να κάνει burst στο Knight τώρα. Το κανόνι, έπρεπε να κάνουμε τσάμ το κανόνι. Είναι ενοχλητική η Gwen. Γιατί σαν Κασάντε δεν μπορεί να την κάνεις κάτι, παιδιά. Ο μόνος Κασάντε που έχω δει να κερδίζει Gwen είναι όταν Gwen έπαιζε ο Άιμπο. Οκ, δεν έχω ξαναδεί Κασάντα να κερδίζει Gwen. Ήταν το μόνο μάτς. Μας είχε τρέξει ο Πολωνός στο EMEA Masters. Καλό dive. Καλό dive. Και το predict πάνω στα cooldowns. Θα πάρουν το kill. Ο Keria πληρώνεται και μετά πληρώνει και το συμπαίκτη του. Keria κρατάει το όνειρο ζωντανό ενώ ο Pace δεν έχει το ulti. Αν υπήρχε το ρο, θα μπορούσε να σκοτώσει και τον όνειρο. Ήταν πάρα πολύ κοντά. 1900 gold μπροστά ο Pace Viper πατώνεις. Σήμερα η αλήθεια είναι πως σε όλα τα games ο Viper δεν είναι καλύτερος από τον Pace. Στο Game 3 θα έλεγα πως ήταν even, απλά ο Pace δεν μπορούσε να στακάρει, έπαιζε σε ένα versus Vel'Koz. Στα άλλα games ο Pace γκαπάρει τον Viper συνεχόμενα. Και δεν είναι καν ότι παίζει άσχημα ο On. Ο Σουν πουθενά δεν έχει παίξει. Faker εδώ, θες να δημιουργήσεις, θέλεις το charm. Αχ, δεν πετυχαίνει. Δείτε πως πετάχτηκε ο Keria. Όχι, όλο. 2.000 μπροστά η Gwen. Του κάνει deny και το κάνον. Ο Ken ανεβαίνουν πάλι στον On. Αυτός είναι στο μισό HP. Σηκώνεται στον αέρα, δεν έχει που να πέσει. Πέφτει πάνω στην αντίπαλη ομάδα, πεθαίνει και μετά ο Σκάνερ είναι ο επόμενος στόχος. Είναι πάνω στο root, δεν μπορεί να ξεφύγει. Δεν μπορεί να ξεφύγει. Double για τον Pace. Αυτό το pick κλειδώνει τα kills. Έχει πάρει πάρα πολύ gold. Δεν είναι τυχαίο όπου είναι η καλύτερη Mel. Κάθε φορά που παίζει Mel είναι άρχοντας. Είδατε παιδιά, είναι 5-1. 2.600 gold, ο άλλος πήρε Caitlyn, αλλά η Caitlyn δεν έχει ξεκινήσει να παίζει. Ο Bean είναι 2.000 μπροστά και η ομάδα του είναι 1.600 πίσω. Σε κάθε play που κοιτάμε οι T1 επιβάλλουν την πίεση και το ρυθμό στο πώς παίζουν το παιχνίδι. Ο Pike είναι even στο gold, αλλά μην ξεχνάμε ότι η Elise έχει και first blood και ο Pike με ένα ακόμα kill μπορεί να ανεβάσει λίγο τους αριθμούς του, χωρίς να κόψει τους αριθμούς της ομάδας του. The Scorpion has definitely lost its sting, and this Spider's Venom not doing any damage at all to T1. A 3,000 gold lead for Pace. Ρε, ο Pace παίζει εξαιρετική Mel. Δηλαδή, σκεφτείτε πριν τι έκανε ο Viper με Vel'Koz που τον είχαν αφήσει ανενόχλητο σε όλο το παιχνίδι και τι κάνει ο Pace με Mel που όλο το παιχνίδι παίζεται γύρω από αυτόν. Και οι αντίπαλοι και οι δικοί του παίζουν εκεί, δηλαδή πόσο πιο relevant είναι. Double kill for Pace. As you say though, Bin off screen still getting richer and richer and richer. Όλοι οι Κορεάτες είναι εκεί πέρα, θέλουν Game 5. Όλη η Κορέα θέλει, όλη η Ελλάδα θέλει Game 5. Χάσει το μέλος στο MSI, νομίζω το έχει παίξει μόνο Pace. Δράκος δικός τους, δεύτερος δράκος στο 15ο λεπτό. Είναι μια ανάλογη περίπτωση με αυτή που είδαμε πριν, όπου το Sol θα είναι κοντά στο 25 με 26. Ο Κασάντι προσπαθεί να παίξει γύρω από την Gwen γιατί ο Pike είναι πάνω. Ο Pike έχει Ignite, έχει ult, δεν έχει Ignite.
Νομίζω πως έχει Ignite. Ανεβάζουνε πάρα πολύ κόσμο, παιδιά. Οι T1 θέλουν απελπισμένα αυτό το kill πάνω στον Bean. Το stun δεν πετυχαίνει, αυτός κλασάρει μετά τον φέρουν πίσω. Οι Avengers είναι στην πάνω πλευρά και ο Paige είναι dominating. Πώς παίρνει όλα τα kills γαμώ το μέλημα, λέγατε. Απλά δεν μπορεί να αφήσει kills. Τα καθαρίζει όλα. Είναι και άλλο game μετά, παιδιά. Είναι μόνο αυτή. Είχαμε το πρωί. Ξεκινάμε stream στις 6 το πρωί. Οπ, κόμπο, flash, φεύγει μακριά, μπρι μέσα, παίρνει το flash του on. Είναι low honor όπως και ο Paige τώρα δεν έχει cooldowns. Επιλέγει να μην κυνηγήσει παραπάνω. Faker στην πάνω πλευρά καθαρίζει το wave, πουσάρει λίγο, όπως κάνει και ο Knight από την κάτω. Και οι δύο mid laners παίρνουν waves και παίρνουν plates. Πρώτο tower δεν είναι, οπότε δεν έχει σημασία. Για 6 ώρα άνοιξα, απλά με έκαναν DDoS και έπεσε το stream. Τον τράβηξε. Παιδιά, τον πέτυχε, τον σκότωσε! Και ο Κέρια θα πάρει κι άλλο gold, όχι μόνο για αυτόν. Για όλη την ομάδα. Τον πέτυχε στο max range hook πάνω από τον dash. Δεν πιστεύω ότι ο Bean βγήκε τόσο μπροστά. Και οι άλλοι πάνε να χάσουνε. Κέρια Pike. Δεν ξέρω τι κάνετε με αυτό το Κέρια Pike, φίλε. Με αυτό το pick είναι απίστευτος. Κάνει πράγματα τα οποία δεν θα περίμενες. Αλλά γίνονται 2-0-5, 7 στα 8 kill participation. Μοιρασμένο gold και με τα 2 kills που έχει. Είναι με το ulti, που σημαίνει ότι έχει δώσει και στην υπόλοιπη ομάδα. Ο Paige έχει 2,5 items, ο Viper 1,5 είναι item πίσω. Αν θυμηθούμε και το Rocket Belt είναι υπερβολικά φθηνό αντικείμενο. Ο Knight λέει, δεν κάνω damage. Γιατί ο αντίπαλός σου έχει full MR, αδερφέ μου. Οπότε το να κάνεις damage είναι λίγο δύσκολο. Ατάριους, αύριο πρέπει να είσαι στο chat, φίλε, αύριο είναι το παιχνίδι. Ωραία, και ο Doran τώρα βρίσκει πατήματα. Είναι πίσω στον gold, αλλά δεν είναι άχρηστος. Είναι πάρα πολύ tanky. Εγώ τον είδε. Εδώ ο Honor θέλει λίγο να προσέχει γιατί δεν έχει flash. Και αν πιαστεί μπορεί να πεθάνει. Οι mods ακόμα να έρθουνε. Είναι κανένας mod εδώ. Mods! Και ο Bean τα mods φωνάζει, ορκίζομαι. Τα πέφυγε όλα. Ανοίγει το ulti. Αποφεύγει ακόμα τα cooldowns. Δεν τον έχουμε, τον σκοτώρνε με φάπες. Άρα τον σκοτώρνε πάλι. Bean! 3 deaths. Φίλε μου, ήσουν τόσο μπροστά και τώρα σε βλέπω απλά να πεθαίνεις ξανά και ξανά. Γυρνάνε το παιχνίδι T1. Πέρανε στο lane, το πήρε πίσω. Ωπ, Honor! Μπορεί να κάνει combo προπάνω στην Elise. Αυτή θα πεθάνει πριν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Ο Shun λέει Κέρια, πάμε βόλτα. Η βόλτα που τη φαίνεται θα είναι στον άλλο κόσμο. Γιατί ο Shun έχει το flash. Αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να το κάνει εδώ πέρα στον τοίχο. Και να το κάνει δεν είναι αρκετό. Μπριμπάλι, ο Κέρια πιάνει τον Viper! Τον βρίσκει και αυτόν. Τρέχει μπροστά του. Και μετά ο Viper είναι πάνω στον αέρα. Δεν ξέρει πού να πάει ο Κέρια Μπριμπάλι μέσα τον εφαπώνει! Θα πάρει και αυτό το kill! Ο coach της BLG λέει μαλάκα τι κάνει αυτός! Τι κάνει αυτός ο Κέρια! Γιατί αυτό που κάνει δεν είναι δίκαιο! Οκ, αυτό που κάνει είναι ότι σε κάνει open αδερφέ μου με τον Pike! Είναι τόσο απλό! Δεν γίνεται να παίζει έτσι το Pike. Παιδιά, δεν γίνεται να παίζει έτσι με τον Pike! Είναι υπέροχο. Και το έχει κερδίσει το 2026 BFX Genji. Αύριο κερδίζει Χλέ. Να κερδίσει G2 αύριο τη Χλέ. Πρέπει να πάμε εκκλησία το πρωί να ανάψουμε μια λαμπάδα με τον boy μου. Μπορεί να έχουμε ελπίδα τότε. Απολαυστικότατος. Απολαυστικότατος. Άφησα στην 1-0 τι έγινε, έχουμε ντέρμπις. Άρα κεράκι θα ανάψουμε τόσο κοντή λαμπάδα. Έχεις 2 μέτρα λαμπάδα λέω. Είδα λέει έχω 2 αδερφές πάτης και τις 2. Ο Κέρι αν η αδερφή σου δεν τραγουδάει K-pop δεν τη θέλει. Δεν τη θέλει. Παιδιά ο Κέρι είναι ακραίος.
Μόλις μπήκα πώς έλειξε Genji. Genji, θα λήξει το παγκόσμιο, φίλη μου νικήτρια. Δεν φορές τη φανέλα. Τον άλλο Rocket Belt, γιατί είναι άρρωστη. Είναι καλό item, είναι φθηνό item, δίνει καλά stats. Δεν είναι το καλύτερο damage item βέβαια, είναι ένα καλό overall αντικείμενο. Σου δίνει λίγο από τα πάντα και σου δίνει και ένα μικρό dash. They are steps away from trying to treat us again. BLG though. 5,5 χιλιάρικα. 5,5 ολόκληρα χιλιάρικα η διαφορά στο gold με τον Pace να είναι κοντά στο καπέλο. Και όταν κλείσει αυτό το καπέλο, παιδιά, το damage είναι ακραίο. Faker εύκολα με το wave το κρατάει γιατί είναι ο άνθρωπος που δεν κινδυνεύει αν πλησιάσει αντίπαλη ομάδα πάνω του. Ο Bean πάει να βρει τον Keria, Keria είναι έτοιμος, μπορεί να κάνει dash. Το Herald χρησιμοποιείται κοντά στο δράκο και ο Owner μπαίνει για να κλέψει το red buff. Θέλει να πάρει το red και μετά να μπει στο Herald. Δεν θα μπορέσει να το κάνει, οπότε το Herald θα οδηγηθεί στο bot. Ο Bean θα αποφύγει το hook, αλλά θα αποφεύγει πάνω στον Faker. Μαζί με το Mist το οποίο ενεργοποιεί η Gwen θα φάει το τσαρμάκι και μετά το Ignite. Ο Bean μπορεί να σκέφτει και λίγο λιγότερο από ό,τι έπρεπε, γιατί πιάνεται, πεθαίνει και ο Faker μπορεί να πάρει το kill. Παιδιά, έκανε και flash. Η Gwen έκανε και flash στο τέλος. Ο Scan είναι επόμενο στόχο. Τον damage παρά το πολύ. Ο Niter να σώσει την κατάσταση. Το μόνο που σώζει είναι το δικό του το Tomari. Τρέχοντας μακριά από αυτό το fight. Ο Pace δεν χαρίζει. Είναι legendary. Και τώρα ο On με 10 HP θέλει να είναι ένας από τους ζωντανούς του fight τουλάχιστον. Μαζί με τον Viper. Γιατί οι υπόλοιποι δεν έχουν στον ήλιο μοίρα. Oi. Παιδιά, ο Bean στο τέλος φλάσταρε κιόλας. Παίζει να είναι turbo tilt. Καλά, ο Keria πάει να πάρει plates. Είναι τρελός. Έρχεται τον Doran, λέει μάγκες μου τανκάρω. Έρχεται το Faker, λέει μάγκες μου τανκάρω. Ο Owner δεν έχει smite, δεν νομίζω ότι θα είναι πρόβλημα αυτό. Οι T1 μπορούν να πάρουν διαφορά να πάει στα 9 χιλιάρικα και στην συνέχεια να οδηγήσουν το game. Όσο ότι δεν έχουμε στον ήλιο μπύρα, φίλε μου, πρέπει να είσαι λίγο μπεκρής εσύ. Δεν κακό, δεν κρίνω. Ο Pace δεν έβαλε τόσα stacks και δεν πάτσε καν ρο. Το ρο του πατάει εδώ ο Pace, όπου πετυχαίνει ένα Q και του λέει και το boom. Και flash, αυτό το flash δεν το είδα. Game 5! Μαζευτείτε, παιδιά, φέρτε ξαδέρφια, θείους, θείες, τα πάντα, έχουμε πει, Έχουμε Game 5 σε λίγο. Ζεύτε τώρα στο μήτρο να πάρουν το tower, ενώ ο Keria είναι στο bot και σπρώχνει το bot wave θέλοντας να κάνει split push με τον Baron. Πιάνουν τον Jarvan. Ο Jarvan πέθανε, μαγκές. Ο Jarvan πέθανε. GG, 3-1. Πείτε στα ξαδέρφια να έρθουν σε λίγο, εντάξει, μπορεί να αρχίσουμε λίγο. Τι ώρα είναι? Πάει μία. Ωραία, καλά πάμε απόψε ωράριο. Ο Pace δεν πρέπει να πεθάνει. Προσπαθούν να τον καλύψουν με ό,τι έχουν. Ο Pace θα πάρει και kill εδώ αν ουλτάρει. Σκοτώνει τον Knight. Πεθαίνει από τον Sun και δίνει το shutdown. Ο Bean μπαίνει από το flank αλλά δεν μπορεί να τανκάρει. Keria μαζί με Faker είναι αρκετοί για να κάνουν damage όσο ο Doran τραβάει και τανκάρει την πίεση. Keria στοχεύει, σκέφτεται να κάνει flash, χάρη το hook. Ο Doran πέφτει πάρα πολύ λόγα, τελειώνει το ult, οπότε μπορεί να γίνει tanky, ενώ ο Keria ξεκινάει πάλι τα Tokyo Drifts. Faker χρησιμοποιεί το τελευταίο dash ώστε να πάρει πίεση πριν μέσα. Ο Keria πιάνει το stun πάνω στην αντίπαλη ελίσ και μετά την κάνουν Wenshow. Ο Keria θα πεθάνει, ναι, αλλά ο Faker είναι ακόμα ζωντανός χωρίς πάρα πολύ mana. Εκεί ο Keria ήθελε διπλό stun. Ήθελε και τους δύο. Πέτυχε μόνο τον έναν. Είναι γιατί πάει armor bota. Φαντάζομαι σου λέει δεν μπορούν να με πετύχουν τα CC. Τι έκανε, παιδιά, ήθελε διπλό stun. Δυστυχώς δεν πέτυχε την gate. Αν την πετύχει ήταν super clean. Αν τους έβρισκε ο Faker νομίζω ότι... Γιατί εκεί, αν σκοτώσει την Elise, η Kate κάνει damage. Αν σκοτώσει την Gate, η Elise δεν κάνει πάρα πολύ damage να σκοτώσει.
Αυτό βλέπετε εδώ. Προσπαθεί να τραβήξει το stun, να το ευθυγραμμίσει σε όλους. Soul για να έχουμε λίγο παραπάνω movement speed. Αποδεκτότατο. Τώρα και ο Faker είναι ντούκι ο Faker. 3 αντικείμενα αναβαθμισμένες μπότες, 10 stacks στο ring. 3-0-5 ο Faker. Μπορεί να είναι πιο ήσυχος από τους άλλους, αλλά κάνει ένα ανάλογα καλό παιχνίδι. Soul βοηθάει, ειδικά όταν θες να κάνεις rotate στο map και να είσαι πρώτος παντού. Το Soul σίγουρα βοηθάει και μετά όταν η Άρη πατάει ult τρέχει σαν τρελή. Και ο Κασάντε το ίδιο. Πρέπει να ανοίξουν τη φάση, δεν έχουν βαρέσει ακόμα κάποιο inhibitor tower. Προσπαθούν τώρα με νύχια και με για να πάρουν αυτό και σε 2,5 λεπτά έχει πάλι Baron. Ωραίο buffer από τον Knight. Καταφέρει να κάνει το μικρό του dash και να φύγει από τα χέρια του Κασάντε. No, μου φέρεται πάρα πολύ useless. Okay. Αυτή η Elise μου φέρεται shit. Καλύτερος top στα 4 παιχνίδια ο Μπιν. Ο Doran μόνος του δεν μπορεί να κερδίσει. Δεν είναι κάτι που δεν ξέραμε, παιδιά. Ο Doran δεν μπορεί να κερδίσει lane με τους μέτριους laners. Εναντίον Bean δεν θα μπορεί να κερδίσει με τίποτα. Το θέμα είναι ότι μετά παίζει το game. Δηλαδή, βλέπετε εδώ, ήταν shit στο laning phase. Shit! Αλλά έχει παίξει το game μετά. Έχει γκρουπάρει με την ομάδα, έχει κάνει κάποια fights. Γουέν έφαγε πάρα πολύ κάμπρετς, ανεβάζουν 3 άτομα συνέχεια. Γιατί οι υπόλοιποι χάνουν τόσο, η Caitlyn είναι τόσο πίσω που οι άλλοι μπορούν να παίξουν συνέχεια. Στο άλλο lane και η Caitlyn δεν μπορεί να απαντήσει. Do you want to swap over to more Scryer's trinkets to have more blue trinkets to use to make your way over to contest the Baron fight? Faker με QSS ο Faker. Κοκκούν, Σκάρνερ, παγιδούλες, μπορεί να τα βγάλει τώρα. Αλλά μια χαρά χρειάζεται τον top να κερδίσει το lane. Να σου λέω εγώ, αν το bot έβγαινε even και ο Bean ήταν τόσο μπροστά, δεν είχαν ελπίδα να κερδίσουν 81. Γιατί αν ήταν η Caitlyn even και έστελνες 3 άτομα το πήγαινε να κάνει shutdown την Gwen, θα είχαν όλο το map. Να τους πάσουν, τον Baron περιμένουν. Βλέπουμε απλά την T1 να περιμένει τον Baron εδώ και 3 λεπτά γιατί δεν μπορεί να πουσάρει αλλιώς. Δεν γίνεται. Αλλά τώρα BLG πρέπει να βγείτε από το καβούκι σας και να πάτε να παίξετε το fight. Ένα fight όπου είναι σε 0 vision. Γιατί οι T1 έχουν πάρει όλα τα words εδώ. Ζεύονται. Βλέπουν τον Σκάρνερ, αυτός μπορεί να είναι εύκολα το play. Ο Owner δεν πετύχει το combo. Θέλει να σώσει το control board, θα παίρνει το αντίπαλο. Και ο Shun προσπαθεί να παίξει. Πιάνει τον Doran. Αυτός δεν τρώει πάρα πολύ damage. Ο On θα τραβηχθεί, αλλά έχει πιάσει τον Pace. Ο Pace τώρα με το ζόρι κουνιέται, τον πιάνουν. Παιδιά, ο Pace πέθανε πρώτος στο fight. Ο Owner τρέχει μακριά με το soul movement speed το οποίο έχει πάρει. Και ο Faker βλέπει τον Bean να τρέχει κατά πάνω του. Ο Homie, ο Sober, κάνει για 5 μήνες sub. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που έρχεται στο stream για άλλο ένα μήνα και μας κάνει παρέα. Αλλά στο τέλος της ημέρας, το fight δεν πήγε καλά για την T1. Ο Pace πιάστηκε από το Cocoon. Ο Scarner τον έφερε βόλτα. Δεν κουνήθηκε και ο πιο δυνατός του παίκτης είναι εκτός του Rift. Ο Hook δεν πετυχαίνει. Ο Faker μπαίνει μέσα στο pit. Κάνει πάρα πολύ damage πάνω στον Shun και του παίρνει το item. Οι BLG πιστεύουν πως δεν μπορούν να κάνουν Baron πια, οπότε φεύγουν μακριά. Ενώ ο Κασάντε φριζάρει. Ο Faker μπαίνει μέσα, πετυχαίνει πάλι Charm. Δεν έχει το δικό του dash για να φύγει εκτός. Όμως το damage που κάνει είναι αρκετό για να τους φοβήσει. Και ο Kerry περιμένει στο side. Πηδάει μέσα, απειλεί με το execute. Οκ, μόνο η ύπαρξή του σε εκείνο το σημείο είναι πρόβλημα για την BLG. Ευχαριστούμε, Sober! Έχεις για τους 5 μήνες. Αναφέρουν πάλι Baron. Οι T1 μπορούν να γυρίσουν το play. Ακόμα και με τον Pace να πεθαίνει νωρίς. Χρησιμοποιούν το teleport, μπαίνουν πάλι στον Baron. Το objective δικό τους και σε καλύτερο timer από πριν. Γιατί σε 1 και 45 έχει Elder, οπότε θα παίξουν εκεί. Οκ, θα παίξουν εκεί.
Εδώ η Elise τι βγάζει, bro. Τι μάσκα είναι αυτή που έχει η Elise. Πας! Magic penetration βγάζει για τους άλλους. Μα δεν μπορεί να το στακάρει. Πάρει χρόνια. Με το ζόρι μπορεί να κάνει 3 abilities πριν πεθάνει. Οπα, faker! Δασάρει αυτό ο Μπιν. Ο Μπιν πρέπει να γράψει, φίλε μου, αν είχα ομάδα είχες χάσει. Πάμε Elder. Τσάτ, μαζευτείτε, πάμε Elder. Με το λεωφορείο. Faker ολοκληρώνει τα stacks. Έχει βγάλει ολόκληρο βιβλίο. 3 αντικείμενα damage έχει και ο Knight από την άλλη πλευρά. 3 items έχει και ο Viper με τον Page είναι στα 4,5 πολύ πιο tanky. Ενώ ο Scanner με το φθηνό του κάτι μπορεί να κάνει. Ο Cassandra είναι σε εξαιρετικό σημείο. Ο Cassandra κατάφερε να βγει μπροστά, να κλείσει αντικείμενα, να γίνει tank, να μπορέσει να επηρεάσει το map. Το Hook εδώ πέρα πέτυχε λίγο τον μαζεύει πίσω, αλλά αυτός μπορεί να πηδήξει πάνω στον Doran και να φύγει μακριά. Έχει Abyssal κάποιος στην BLG, θα μπορούσε η Elise να πάει Abyssal, είναι πιο χρήσιμο. Η Elise θα μπορούσε να πάει και το Μαντατέ. Τουλάχιστον να πετάει κοκκού να προκάρει Μαντατέ. Τότε να πάει τη μάσκα. Είναι ακριβό item, ρε φίλε, δεν έχεις gold, μπορεί να μην το κλείσεις καν. Ποιος είσαι ο Γιώργος ο Νάσης? Ούτε πότες έχεις. Elder πάνω. Owner, δεν ξέρω αν θες να το κάνουμε contest αυτό, φίλε μου, γιατί μπορεί να πάει πάρα πολύ άσχημα. Έτσι, όπ, το παίρνω. Σου. Το κοκκούν γυρνάει πάνω στον on. Τον κάνουν λίγο damage εδώ και όταν λέω λίγο εννοώ το 40% του HP. Ο Nightgate χαμογελάει ακόμα, γιατί θέλει Game 5, είναι λάτρης. Elder, ο Faker είναι mid, ο Faker που σάρει για να πάρει το web και μετά πρέπει να έρθει πίσω βέβαια γιατί θα κάνουν fight, αλλά ο Faker δεν έρχεται πίσω, ρε! Ο Faker δεν έρχεται πίσω, που σάρει για το game! Να! Κάθισε να πάρει plates ο Grinderas. Κάθισε να πάρει 3 plates. Το πούσαρε λίγο το mid, αλλά τώρα είναι, βλέπετε, τώρα έρχεται στο fight. Βλέπουν τον Keria, ο Shun είναι μέσα στο pit. Ο Δράκος είναι 8.000. Ο Bin περιμένει για να βρει κάποιο καλό fight. Όσο ο Shun μπορεί να πιάσει 2 και να πάρει τα kills. Αλλά μετά ο Faker μπαίνει, κάνει best, μπορεί να σκοτώσει τον Knight. Συνεχίζουν το fight, μπαίνει μέσα ο Keria, δεν πετυχαίνει κάτι. Αλλά το τέλος έχει πάρει πίεση πάνω του και T1 απλά καθαρίζουν τα πάντα. Με τον Ona είναι ο μόνος ζωντανός, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και ο Elder, επόμενος στόχος, δεν το χρειάζονται καν. Μπορεί να πάνε mid, μπορεί να πάρουν το game. Και εδώ το fight ήταν ότι νιώθει ο Skarner ότι έχει πιάσει κόσμο. Αλλά ο Faker, boom! Σκάει από το side. Ο Pace, boom! Είναι εκεί πέρα, δεν έσκασε από κάπου, αλλά έκανε boom επειδή έκανε ulti. Σκοτώνουν 2 kills. Ο Faker φεύγει με full HP από όλο αυτό. Και στο τέλος της ημέρας, μαντέψτε τι! Το game 5 είναι μονόδρομος. Είναι μονόδρομος. Nice! Πρέπει να κάτσω. Oh my goodness, what? Yeah, but with Zeri, it's really in space. Ωραία, και τώρα μπανάρουν πίσω. Παιδιά, δεν ξέρω ρε φίλε, νιώθω Twisted Fate Kha'Zix. Οκ, TF Knight, Kha'Zix Shun. Και αυτοί θα πάρουν Thresh Aphelios. Αυτό βλέπω, αυτό βλέπω. Πάμε να δούμε αν βλέπω. Ή με τη Floss. Μπλίτσι! Βγάζουν τον Μπλίτσι! Πότε θα κλείσεις, θες δεν θες. Όι, Γιουνάρα! Πώς και Γιουνάρα. Δεν στο mobility μάλλον. Η Lulu είναι open. Οπότε μπορούν να πάρουν ό,τι θέλουν εδώ πέρα χωρίς πάρα πολλά και να δουν και το support στο τέλος. Πάμε να δούμε. TF Kha'Zix. Δώσε μου TF Kha'Zix. Που αναλύουνε, περιμένετε. Φύζα από Knight. Τολμηρό. Το έχει παίξει μόνο Ζέκα φέτος. It's fine. Αυτό καλό είναι. Αυτό καλό είναι, αλλά αν πάρεις Syndra δεν ξέρω τι jungler παίρνεις. Αυτό είναι το πρόβλημά μου.
Δεν ξέρω τι jungler παίρνεις. As you say, across his career, this is his third most played with an 80% win rate. Viego. Kindred το έχει παίξει μία φορά, το πήρε. Δεν είναι... Kindred Syndra δεν είναι καλό γαμότο, αυτό είναι το θέμα. Δεν είναι καλό το Kindred Syndra. Ποιος παίζει frontline? Δηλαδή πήρε Syndra, αλλά δεν έχεις frontline, πήρες Kindred, δεν έχεις frontline. Δεν ξέρω, νιώθω πως η T1 έχει κερδίσει το draft. Νιώθω πως η T1 έχει κερδίσει το draft με αυτό που βλέπω. Θα βάζουνε pillar, θα βάζουνε πέτρες και θα τους παίζουνε fight. Γιατί παιδιά η Kindred τι θέλει? Η Kindred θέλει Lissandra, θέλει Galio, θέλει Zillian, θέλει setup. Η Syndra δεν είναι κακή, αλλά δεν έχεις frontline πρώτον, δεν έχεις setup καλό δεύτερον από το mid σου. Οπότε τα top side fights, παρότι παίζεις Kindred vs και... πώς το λένε? Versus Trundle, που το Trundle είναι κακό versus Kindred, πάλι χάνεις. Τουλάχιστον στα μάτια μου. Γι' αυτό ο TF επίσης ήταν μια καλή επιλογή, γιατί ο TF τουλάχιστον ενεργοποιούσε τα melee picks όπως ο Viego που έκανε σχόβερ, όπως ο Kha'Zix. Για να δούμε. Λοιπόν, αυτή ήταν η επιλογή του draft της BLG. Να δούμε αν το πληρώσουνε ή ο Shun απλά εξελιχθεί σε τέρας. Πέντε λίγο. Πρέπει να κάνω one shot. Δεν το σκότωσα, γαμώτο. Για κάτι πετάει μέσα στο δωμάτιο. Κάτι πετάει. Θέλω να του κόψω τα φτερά. Πάμε. Πόσο μ' αρέσει που έχουμε πάλι Game 5, μπορώ να σας το πω. Μπορώ να το εκφράσω. Έχουμε χειρό από Shotgun, τι είναι αυτό? Predictions, παιδιά, predictions. Πρέπει τα predictions να είναι κορυφαία σε αυτό το game. Η πίστη στο T1 φαίνεται μεγάλη. Kindred είναι μέσα στο αντίπαλο jungle. Και μόλις πάρει το Q, θα αρχίσει να πηδάει από τείχο σε τείχο. Ένας όρθιος είμαι, παιδιά. Θα σηκωθώ τώρα να σηκωθώ! Βλέπουνε τον πιγκάρουνε. Ο Faker εδώ ωραία βηματάκια πάνω στον Knight, θέλει να περάσει το μεγάλο το Q. This bottom lane to make sure you have jungle priority and you have range priority. The harassment from Ash Seraphine, they rose to power. Τώρα είσαι πίσω τους, έχεις τα levels. Θες να τους κάνεις dive, φοβάσαι ότι το dive δεν μπορεί να βγει. Εγώ πιστεύω ότι εδώ δεν είναι κακή γωνία για να προσπαθήσεις κάτι. Έχεις πολύ range, μπορείς να παίξεις στην άκρη του tower, αλλά επιλέγεις να πας στη ζούγκλα σου. Απλά ανταλλάσσετε ζούγκλες για τώρα. Καλώς ήταν από τον Knight. Αυτά για το W. Ένα extra damage στον Faker. Ενώ στο top lane το lethal tempo Nar έχει πουσάρει για τώρα, αλλά δεν ξέρω. Το μόνο που θα προτιμούσε είναι τώρα να έχει Ornn. Αν είχε Ornn σε αυτό το game θα ήταν αθάνατος. Θα ήταν και πάρα πολύ καλό engage tool για να πιάσει το Ash Seraphine. Τώρα με αυτόν τον Nar μπορεί και να ζοριστεί λίγο. Γιατί λέμε ότι οι BLG δεν έχουν frontline, αλλά και το engage της T1 λόγω του Nar Peak είναι λίγο. Βασίζονται πάρα πολύ στο ότι το Pillar θα χρησιμοποιηθεί όμορφα ώστε να πρέπει οι BLG να σεβαστούν τις πέτρες, να σεβαστούν το Mega Nar, αλλά αν είχαν Ornn θα ήταν πολύ πιο εύκολο. Ο Shun κερδίζει το 50-50. Το ορκίζομαι, όποτε παίζω Kindred χάνω πάντα το 50-50. Πάντα. Looking for the big four, of course. Yeah, four gets you that initial break point with the extra range, and then every three after that, I believe, is the next break point. So, want to be stacking up as quickly as possible. Μου άρεσε πάρα πολύ Kindred. Το έπαιζα πάρα πολύ.
Αλλά είναι πολύ τσιζέρικο πικ. Έχει πάρα πολύ τυράκι για το solo queue. Τώρα Rumble vs Nart θα μείνει λίγο πίσω στα CS, αλλά θα δείτε αργότερα μόλις αρχίσει και κλείνει items. Το πρώτο item είναι πάντα τέρα στο Rumble, μωρέ. Του nerfαραν λίγο το lane και στο patch. Here's a critical point too, because respawn of both Raptors and Shun is actually coming to contest enemy Raptors. Κοίτα, το πρώτο game που και οι δύο έχουν κανονικό AD carry. Πρέπει να πάμε game 5 για να δούμε το certified matchup. Ο Shun εδώ πέρα το παρακάνει. Ο Honor δεν φλασάρει πίσω του. Δεν θέλει να κυνηγήσει παραπάνω. Ευχαριστιέται με το Summoner που κέρδισαν. Θέλει το Marker. Και ανεβαίνουν και τα supports. Έχουν φέρει πάρα πολλές ενισχύσεις. Ο Honor παίρνει το Wardάκι. Αφαιρεί το Vision. Οι άλλοι είναι 4. Το combo πετυχαίνει τη Syndra για τώρα. Ο Tandem στέλνει μήνυμα στο Twitch. Πρέπει να φάει permaban. Ο Shun θα πάρει το camp. Δύο stacks για την Kindred. Δύο stacks από νωρίς. Και το επόμενο Scuttle, αν γίνει contest σωστά, θα πάει 3 από εκεί κατευθείαν. Δηλαδή μόλις πέσει το Scuttle. Δεν είναι κακό. Βλέπω ένα HP κρίσταλλο στο inventory του. Τι σημαίνει έχασε cheesy. Πώς το μεταφράζω στα ελληνικά, όπα. Το μεταφράζω ότι ο Faker παίζει να πέθανε solo ball από τον Knight, αλλά φλασάρει! Και ο Knight δεν ακολουθεί με το δικό του flash, αλλά ο Faker ακόμα παίζει με τη φωτιά, κάθεται κοντά στον τοίχο. Πώς μεταφράζω το cheesy στα ελληνικά, ρε φίλε. Definitely felt. Faker does at least tick over to level 6 off of this. Knight continuing the push though. He's low on mana, gonna go for the reset afterwards and Faker can just Knight παίζει πάντα στο ωραίο laning face. Γένιος. Κατάλαβες, ναι. Δεν ξέρω αν υπάρχει λέξη στα ελληνικά όπου μπορείς να πεις τη θέση του cheesy. Σήμερα τη stacks λέει 31. Nice little split on the jungle too, and getting the early marks for jungle, for Kindred, for Shun here is another good early start for BLG. Of course, T1 they turned right around in game number 4, the previous one that we just saw. With a lot of good play out of especially Paze and Keria, but this time around they're not on those playmaking champions. The Mel and the Pike are built for. Συνδέχει το passive. Εδώ αυτό κανονικά δεν έχει stack πάνω του, έτσι. Δεν πρέπει να το... Να το. Πήγα να πω ότι δεν πρέπει να το σκοτώσεις. Περιμένεις γιατί το stack θα βγει πάνω του. Οπότε απλά κάθεσαι και το βαράς και το βαράς και το βαράς μέχρι να βγει το stack, το σκοτώνεις και μετά φεύγεις. Ήπουλο play. Πετανιάρικο play. Το ακούω, το ακούω. Is going to start up this Drake. Paze underneath this tower, caught out by the volley. Okay, Paze. And almost dies to the beat. Okay, Paze, το ότι παιδιά, σήμερα βλέπω γενικά την D1 να μην παίζει αυτά τα flash συνέχεια στο όριο. Τρία stacks είναι εξαιρετικά για την Kindred. Είναι εξαιρετικά και τώρα στο επόμενο τι μπορεί να κάνει. Μπορεί να αρχίσει να παίζει για τα Raptors Invade 24-7. Δηλαδή στα επόμενα Raptors να παίξει Invade, αν και με το πώς παίζει το game είναι άνετος να κάνει scuttles. Αν το Scuttle βγει bot, είναι σαν να έχει 4 stacks αυτή η Kindred. Μετά τα 4 είναι το πρόβλημα, γιατί δεν βλέπω πόσο βαθιά μπορεί να μπει μέσα στο jungle όταν ελέγχουν τα λίγια. Πώς λέγουν τα stacks της Syndra, ξεκινάει στα 40 και κάνει upgrade το Q και μετά κάθε 20 κάνει upgrade τα abilities της, με το 120 να είναι extra AP. Δηλαδή τώρα που πάει 40, έχει 2 Qs. Τα Solins έχουν φάει gap, στο lane το περιμέναμε. Στο lane ο Knight είναι δυνατότερος, στο lane ο Bean είναι δυνατότερος. Στο προηγούμενο game ο Faker έπαιξε πάρα πολύ τίμια. Εδώ πέρα ο Honor πάρα πολύ ωραίο στήσιμο. Ανοίγει τον damage πάνω στον Shun. Τον μπλοκάρει από το να κάνει τον dash, αυτός το καταφέρνει και μετά ντασάρει και φλασάρει πάνω του. Ο Honor θολώνει! Honor, γιατί τόσο θόλωμα! Του έδωσε το τέταρτο stack.
little greedy, flashing into the Krug pit. Oh, very greedy. This is after this lane swap and you know you've got Viper and On up there. Ήταν βαρύ αυτό, ήταν βαρύ γιατί οι άλλοι φάρμαναν και υπήρχε το Arrow. Και η Seraphine να μην έκανε εδώ, είχε το Arrow. But he didn't hesitate. He flashed over to follow Shun and Shun's got teammates. Καλή ιδέα να πάει για το invade. Να δούμε τώρα, εφόσον βγήκε μπροστά αυτή η Kindred, αν καταφέρει να το κλείσει το game. Γιατί είναι 800 gold μπροστά με 4 stacks. Δεν περίμενε το game να πάει έτσι. Τόσο καλά. Παίρνει ένα, σκυπάρει τα άλλα, έχει δει τον Δράκο, οπότε δεν είναι πρόβλημα αυτό. Όλοι παίζουν ανενόχλητα, ακόμα και ο Bean είναι even. I mean, that just pushed the gold lead to 2K for BLG, plus no flash, and I believe Shun had him marked. Yeah, he got his fourth mark from it as far. Ο Shun τώρα πρέπει να αρχίσει να παίζει για invade σε άλλα camps. Κάτσε φίλε, στα 5 ποια είναι? Είναι το Grom και τα Wolves. Και μετά είναι τα Grags και τα Buffs. Να πήγαιναν πολύ καλά εδώ. Νομίζω ότι στα 5 είναι τα Wolves. Είναι τα Wolves. Σίγουρα και το Grom το είδα. Face, λίγο προσοχή εδώ γιατί ο Knight έχει τις άσπρες μπότες. Μπορεί να μην έχει πάρα πολύ damage πάνω του, αλλά έχει πάρα πολλά spells να πετάξει. Ενώ ο Shun θέλει αυτά τα camps πραγματικά πολύ. Κινείται και να βγάλει το Trinity, πρώτο item Trinity πάνω στον Shun. Και ο Honor είναι με την πλάτη στον τοίχο. Είναι κυριολεκτικά με την πλάτη στον τοίχο σε πάρα πολλά games σήμερα. Αυτό το clutch που βγάλανε μερικοί παίκτες από τους BLG και βοήθησε. Ο Doran γίνεται σε λίγο Mega Nara, αλλά ο Bean δεν νιώθηκε πάρα πολύ. Έχει τα steel caps. Οπότε το attacks δεν σκάνε πάρα πολύ damage. Δεν ξέρω, οι BLG πήγανε πολύ comfort και φαίνεται το comfort να δουλεύει στο Game 5. Είναι πάρα πολλές ομάδες που το κάνουν αυτό. Και όταν οι παίκτες έχουν τέτοια παιχνίδια, τους δίνεις Game 5 και τους πάρει Syndra, πάρει Kindred, πάρε τα picks σου ρε φίλε, τα picks που ξέρεις ότι θα παίξεις ό,τι και να γίνει. Η αντίδρασή τους είναι εξαιρετική, γιατί ειδικά αυτό το Kindred ότι έχει βγει τόσο μπροστά, στακάρει και το Smite σε λίγο, βγάζει Trinity. Με το Magic Resist μας λέει πως θα πάει και Magic Resist Botes για το Tenacity. Η T1 πρέπει να παίξει γύρω από το αντίπαλο comp. Είχα να πω στα fights, αλλά αν είσαι πίσω πώς τους παίζεις fights, αυτό είναι το πρόβλημα. Γιατί είπαμε ότι βασιζόσουν ότι θα βγάλεις το Pillar, θα έρχεται ο Nara από κάνα flank, τι θα τους παίζει, αλλά τώρα είσαι τόσο πίσω. Αυτή η στρατηγική γίνεται 10 φορές πιο δύσκολη, χωρίς να έχεις πραγματικό engage. Καλά, θα δείτε τώρα κανένα Doran να βγαίνει πίσω από τα σώματα τριπλή ulti. Και θα πείτε αποκλείεται. You've got a Kindred with accelerated money, so Trinity Force is already done, even though he stopped off for an early No Magic Mantle. Trinity Force is already done for Shun, and he's got pushing lanes. Κάτσε, το πέμπτο stack είναι στο red buff. Πόσο καιρό έχω να παίξω Kindred, bro, έχω αμνησία. Το πήρε. Το πήρανε, το τράβηξε η Syndra και του έδωσε το stack στα χέρια. 5 stacks. Invade topside τώρα. Αν είσαι Kindred, κάνεις invade topside. Ασέξει. Καλά, ο Shun, να ξέρετε, μας καυλαντίζει σε όλα τα series. Το κάνει επίτηδες. Δεν παίζει αυτά τα carries για να τα βγάζει Game 5. Εδώ οι BLG δεν κερδίζουν από Champion Select. Αυτό το στυλσιμο του Honor στο top lane δεν καταλαβαίνετε πόσο του κόστησε. Αλλά δεν έχω κάνει τίποτα. Η T1 δεν έχει πατήσει ακόμα κανένα επιθετικό κουμπί εκτός από αυτό που έκανε ο Honor. Τίποτα. Όλε. Να τώρα Syndra έχει 60 stacks, δηλαδή κάνει true damage. Dead. Τους βγαίνουν από παντού. Ο Faker πεθαίνει, ο Knight θα πάρει το kill. 1-0 για την Syndra.
2.000 διαφορά στο gold με 2 δράκους. Ο επόμενος γίνεται σε 4 λεπτά. Ο Doran ahead. Ο Doran είναι 900 gold μπροστά. Επειδή στάκαρε το Cal. Αλλά του έδωσε strand. Του έδωσε, όχι, συγγνώμη. Να για αυτό το λόγο. Και του έδωσε το pick το οποίο παίζει για αυτό το λόγο. Πρέπει να βγει μπροστά. Πρέπει να πάρει λίγο παραπάνω πίεση πάνω του. Όπως και ο Owner πρέπει να βρει κάπως να παίξει το παιχνίδι. Γιατί δεν έχει γκανκάρει πουθενά. Συνταρία, το ευχαριστούμε Παύλο για τους 15 μήνες, boy. Thank you, thank you. Άλλος ένας μήνας, άλλο ένα MSI. Και αυτό το MSI, παιδιά, ευτυχώς οι καλές ομάδες σώζουν το MSI μέχρι τώρα και μας δίνουν content, γιατί οι κακές ομάδες δεν έχουν σταματήσει να χάνουν. It's just beautiful because Kindred can actually lend a lot of help in sieges. Not all junglers can, and so he's cleared all these camps. He can just come over to help support the Ashe and the Seraphine here. Πρέπει να έρθει και ο Faker να θέλει να παίξουν στο River. Βγαίνει το Scuttle, καταλαβαίνω ότι θέλουν να παίξουν εκεί, δεν είναι stack. BLG able to keep that control and Θα το πάρουν και αυτό, level 11 ο Shun. Φεύγει. Τρώει teleport το Faker. Προσπαθούν να τον βοηθήσουν βέβαια. Τώρα αυτός περπατάει προς την Syndra. Δεν πετυχαίνει το W γιατί κάνει knockback, αλλά δεν είχε και stun. Το stun της Syndra πετυχαίνει πάρα πολύ κόσμο, όσο η Kindred βγάζει damage πάνω στην αντίπαλη ομάδα και ο Pace ενεργοποιεί το ult του για να πάρει βήματα. 10 άτομα πάνω στο top lane. Και αυτό σημαίνει πως το Herald ξεκινάει. Η BLG είναι πρώτη στο objective και οι T1 δεν μπορούν να κάνουν πάλι clicks. Παιδιά, αν κερδίσει ένα fight T1, σηκώνομαι. Ένα fight T1 και είμαι όρθιος. BLG doing exactly what they need to progress this game. Nice snowball so far. T1 though, Pay's gonna try and push back out. Maybe he really wants that turret plate. Ooh, okay, he's not gonna greed for it. Παίζουν προσεκτικά. 1,5 λεπτό για Δράκο. Βοηθάνε τον Owner να κάνει το invade bus και πάρει λίγο παραπάνω XP. Yoinkies! Έκανε flash. Worth θα πω εγώ. Οκ, εγώ θα πω Worth. Έδωσες blue buff στον jungler σου και σε σένα για να κάνεις flash. Worth για εμάς. Γύρω αύριο τεστ θα χάσουνε. Ναι ρε, άραξε θα χάσουνε. Η διαφορά στο gold δεν είναι μεγάλη. Ναι, αλλά υπάρχει διαφορά στο gold, ενώ οι άλλοι έχουν stacks. Εσύ τι έχεις? Οι T1 θα έπρεπε να χρησιμοποιήσουν το ταλίγια στο early game για να πιέσουν στα stacks, στα contest. Δεν πίεσαν καθόλου, τη μία φορά που πίεσαν όλος αυτοκτόνησε. Είχε ένα παράθυρο που η Syndra δεν είχε evolution stabilities, δεν είχε items, εκείνη που η Ιταλία είναι πιο χρήσιμη. Τώρα αρχίζουν και γεννούνται αμφιβολίες γύρω από το πώς μπορεί να παίξει. Η T1 έχουν πάρα πολλές ελπίδες πάνω στον Pace. Ο Owner π.χ. σε αυτό το matchup πήγε Trinity. Ενώ σε αυτό το matchup ο Owner πρέπει να πάει experimental. Και Trinity σε αυτό το game δεν θα βρει φάπες. Δεν υπάρχουν φάπες να δώσει για να χρησιμοποιήσει το Trinity. Θέλει experimental deadmans. Μετενάς μπότες. Μπαίνεις μέσα, σπαμάλεις πίαλς, ανοίγεις ένα ulti και θες απλά να κάνεις τη φάπα με το slow. Το Trinity και είναι πιο ακριβό και θα τον πάει μετά γενικά πίσω. Όχι, το ultimate εδώ πέρα πετυχαίνει 2 άτομα, ήταν λίγο invisible. Δεν φαίνονταν το τι κάνει ο On που το στέλνει. Αυτός είναι με τυφλός. Και τους στέλνουνε βάση. Πάνε για να πάρουν σιγά σιγά και το δράκο Soul Point Mountain βέβαια. Θα ευχαριστήσεις το tankiness το οποίο θα πάρεις. Πάλι όλα τα αυγά στον Pace ρε φίλε, όλα τα αυγά στον Pace. Ο Pace σήμερα το κουβάλιμα που πρέπει να κάνει είναι insane.
Τους έχουν στη γωνία, παιδιά. Είναι γωνία και συνεχόμενες φάπες. 50 CS πάνω σου. Perfect CSing. The only shining light for T1 is that the gold lead isn't exploding. It is expanding, but not at a cataclysmic rate. 2000 to 2000. Για όπως σας λέω, δεν είναι μόνο το draft, είναι και η εκτέλεση. Και στο τέλος, το mid jungle που ήταν το επίκεντρο του πώς θα παίξουν δεν παίξανε το early game. Τώρα το ότι πήρες Γιουνάρα, εμένα είναι πολύ σωστός γιατί εγώ είπα φίλιος, να μου άρεσε παραπάνω. Πήρες Γιουνάρα, είναι πολύ short range η Γιουνάρα, ρε φίλε. Είναι πάρα πολύ short range. Για να βασιστείς πάνω της, να κουβαλήσει ένα τέτοιο παιχνίδι που οι άλλοι έχουν ξεφύγει. 1300-1600 γκολ μπροστά. Και τώρα βλέπουμε τον Pace να ντασάρει μέσα, παιδιά. Ποιο είναι το play? Ο Pace κάνει flash μέσα στους αντιπάλους, τον κάνει ulti Lulu. Υστερούν στην εκτέλεση T1 σε αυτό το game ξεκάθαρα. Lag! Δεν το πιστεύω, παιδιά. Ο Faker πήρε solo kill και λάγκαρε όλο το game. Παίζει να έγινε χαμός στο chat της Riot και να λάγκαρε το game. Ήταν ακριβώς πάνω στο kill. Solo kill, flash, τουλάχιστον παίρνεις το gold. Θα το δούμε πάλι, θα το δούμε σε replay. Δεν νομίζω τώρα να ξανακολλήσει, right? Τρώει αρκετό chunk για αρχή. Νιώθεις πως είναι πρόβλημα αυτό γιατί έχει φάει κάθε μπάλα. Αποφεύγει το W, που είναι πολύ σημαντικό. Φλασάρει μέσα από το Q. Τον πετυχαίνει από το κόμπο πάνω στο stun και θα πάρει το kill. Έπεσε η διαφορά στο mid. Έπεσε πολύ διαφορά στο mid. Έπεσε 1000 gold. Oh my god, τους πιάνει πάρα πολύ καλό τσάλμα. Παίζει, δεν μπορεί να παίξει το fight. Ο Kera κάνει δικό του flash μακριά και μετά ο Sooner, παιδιά. Απλά μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Ο Sooner ορμάει μέσα στο fight. Μπορούν να πάρουν double flash. Η Seraphine πετυχαίνει ουλτάρα. Πραγματικά εδώ και η καμπάνα του Kera δεν μπορεί να σώσει ζωές. Ακόμα και με το cleanse που έχει πάρει το pace. Κάνουν ένα βήμα μπροστά, αλλά αυτά τα δύο βήματα πίσω στο mid lane. They're still going to get the damage on the turret and should be a tier 2 for BLG. Once again, they extend that Άφησαν Seraphine game 5. 2.5k. Βρε πες το άφησαν το Seraphine μαζί με το As. Γιατί πήγανε, πώς το λένε, Lulu μαζί με Γιουνάρα. Εγώ εκεί κολλάω. High note out. Knight goes in with the rocket belt. Tries to get the slow onto Doran, manages to do so. Flash away, beat. Τώρα εδώ προσπαθεί, καητάρει, είναι πάνω στο χαλί. Δύο ακόμα βηματάκια μπορεί να είναι αρκετά, αλλά τον δέχεται το Q από τη Syndra, θα ζήσει. Πάνω το tower, καλό. Εδώ λέμε θα μπορούσαν να παίξουν αφέλειο στρες. Το παίζει ο Pace, θα μπορούσαν να παίξουν το Blitz έφαγε ban, μπορεί να πίστευαν στο Blitzcrank. Αλλά οι άλλοι τους τον Banaran. Ο Keria είναι playmaker. Αλλά ο Keria παίζει Pike στο Game 4. Και μετά του λες θα παίξεις Lulu. Το έλεγες αυτό που λέω ή όχι για το front line. Ακόμα πιστεύω ότι αν είχαν παίξει καλύτερα οι T1 το early game θα κέρδιζαν. Η Kindred στην αρχή, εναντίον ειδικά τα λίγια, αν την πιέσεις, δεν θα βγει 1600 gold μπροστά. Δείτε τις διαφορές, δεν θέλω να δείτε λίγο τις διαφορές στο gold. Δείτε τις διαφορές στο gold. Είναι 1600 μπροστά gold η Kindred, οι υπόλοιποι δεν είναι καν τόσο μπροστά. Αλλά ακόμα playable είναι, ακόμα playable είναι. Εφόσον ο Faker πήρε το kill, έχει δύο items σε ένα combo και αλλάζει όλο το game. Ακόμα είναι playable. Ο Doran πηγαίνει για δεύτερο item, full magic resist και movement speed. Το force of nature. Ξεκινάνε Baron. Classic. Classic.
Σκόβουνε. Ο Σουν θα προσπαθήσει να μπει. Ο Μπάρον είναι σχετικά άλλο, παιδιά, να τον κλέψει ο Σουν. Δεν μπορούν να το κάνουν. Δεν μπορούν να το κάνουν. Desperation play έδωσαν το game εδώ και μετά πεθαίνει και ο Jungler περιμένει στο Σουν. Το smite θα είναι εύκολο για να πάρει τον Μπάρον. Έχει ακόμα ulti αν χρειαστεί και θα του φάνε όλους. Θα πάρουν 4 kills κατευθείαν. Και μαζί με τον Baron, μαζί με το Soul. Τώρα δεν είναι πια winnable, τώρα είναι νομίζω το game της BLG. Φλασάρει κιόλας ο Πιν, δεν ρισκάρει καν να φάει. Ξέρει πως είναι μόνος το Faker και δεν ρισκάρει καν να φάει το combo. Δεν πεθάνω, θα παίξω πίσω. Και τώρα loser bracket. Θα παίξουν με τον χαμένο από το G2 Hanwha Life. Oi, oi, oi. Είναι πολύ πιθανό, παιδιά, είναι πολύ πιθανό να δούμε G2 T1 που το ζητούσα απίστευτα. Ένα game έπαιξε ο Doran και έχασαν. They got kind of close within range of damage on the Baron, so they decided, you know what, with this wall from Faker, let's try and burn it. But BLG still are able to get there in time. Kinder 2.500 μπροστά. Το Arrow πετυχαίνει κιόλα στο top lane, ίσα-ίσα για την άβρα. Mr. Dance, όχι, στο δεύτερο game ήμουν σηκωμένος και χάσανε. BLG πολύ δυνατή ρε φίλε. BLG έπαιξαν Game 5 χωρίς φόβο, πραγματικά με comfort picks σαν είναι στο σπίτι τους. Πολύ δυνατή BLG. Ο Sun σήμερα με εξέπληξε. Από τον Knight περιμένεις πράγματα, ο Bing ξέρεις ότι θα κερδίσει τα lanes, αλλά ο Sun είναι αυτός που έπαιξε άνω των προσδοκιών. Δεν λέω ότι είναι κακός, αλλά όποτε μιλάμε για junglers, δεν βάζουμε ποτέ τον Sun στο top 4. Είναι οι Κορεάτες στο top 4. Εδώ τον Sun δεν τον παίρνει καν στην εθνική Κίνας για να παίξει με τους solo laners του. Τον κάνουν disrespect οι Κινέζοι. Παίρνει το αίμα το πίσω αυτό το game, ρε. Παίρνει καθαρά το αίμα το πίσω με αυτή την Kindred. Faker θα φάει damage, παίζει ακόμα όσο παραπάνω μπορεί. Το bot lane δεν έχει μπορέσει να... Θέλω να δω πόσο damage έχει κάνει αυτή η Ιουνάρα. Πόσα όταν τα έχει δώσει. Doran στο Mega Nar προσπαθεί να παίξει από το backline, αλλά δεν μπορεί να βρει τίποτα. Οπότε τώρα χάρη το Mega Nar και μπαίνει σε cooldown. Πάρα να μπουν στο σπίτι τους, παιδιά. 6.000 lead Mountain Soul για να γίνουν πιο tanky. Το mid έχει Baron, οπότε ψάρει μόνο του, ενώ ο Doran παλεύει με τα melee minions και δεν μπορεί να τα πάρει. Ulti Seraphine πάνω στον Honor. Αυτός θα πιαστεί, θα κάνει το ulti πάνω στο Sun, τρέχει μακριά, δέχεται stun και μετά ο Doran θέλει να πάρει την μπάρα. Ο Sun μπαίνει μέσα τώρα πάλι στο base. 2 ακόμα όντως μπορεί να πάρει το kill. Το collector απλά κάνει collect τη ζωή του Doran. Και ο Sun μένει low, αλλά πάλι δεν πατάει το ρο. Που σημαίνει πως μπορεί να πλησιάσει κι άλλο το fight, να παίξει κι άλλες φάβες. Ο Faker κάνει κόμμα, δεν βρίσκει στόχο. Inhibitor 1 και 2 είναι ταυτόχρονα κάτω. Ενώ πάρα πολλά minions πλησιάζουν στο mid. Tower, dead, Pace το ψάχνει, προσπαθεί να πάρει minions και τυπά άλλους μαζί, αλλά στο τέλος δεν μπορεί να πάρει τίποτα. Ο Faker για άλλη μια φορά πετάει το combo, δεν πετυχαίνει κάτι. Και τώρα το Tower πέφτει πάλι και αυτό BLG. Winners bracket θα παίξουνε με τους τεράστιους πρωταθλητές Αμερικής για ένα derby που σαν κι αυτό δεν θα βρεις παρόμοιο. Ενώ οι T1 πέφτουν σε ένα επίσης δύσκολο παιχνίδι στο loser bracket με την Φούρια, όπου ο χαμένος θα πάει σπίτι, κυρίες και κύριοι. Η T1 πρέπει να φοβάται γιατί η Φούρια είναι επικίνδυνη.